Αυτό πρότεινα, αλλά επειδή υπάρχουν τελικά συνάδελφοι. Ωραία, λοιπόν. Οπότε διαδικαστικά το εκτός ημερήσιας διάταξης θα το συζητήσουμε στο τέλος μετά το θέμα των ιχθυοκαλλιεργειών, για το οποίο πάμε να συζητήσουμε αμέσως τώρα. Λοιπόν, οπότε, σύμφωνα με την ημερήσια διάταξη, έχουμε συζήτηση του θέματος που αφορά τις ιχθυοκαλλιέργειες και τις ενέργειες τις οποίες θα προβούμε για την αντιμετώπιση τους, κατόπιν συλλογής υπογραφών δημοτών. Να ενημερώσω ότι υπάρχουν εκπρόσωποι συλλόγων και φορέων και εκπρόσωποι των δημοτών οι οποίοι υπέβαλαν το αίτημα, αλλά και εκπρόσωποι των ΠΟΑΗ κτλ. Να δοθεί ο λόγος πρώτα στους δημότες, αν συμφωνεί φυσικά και η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβουλίου, έτσι των συναδέλφων, όπως κάνουμε κάθε φορά, νομίζω δεν υπάρχει αντίρρηση, έτσι ώστε να τεθεί το θέμα, η εισήγηση του θέματος, είναι ο πρόεδρος της επανένωσης ή κάποιος εκπρόσωπος, να ακούσουμε τους δημότες, να τοποθετηθούν και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι και είναι παρίστανται, όπως είπα, και οι εκπρόσωποι του φορέα της διαχείρισης ΠΟΑΗ να απαντήσουν σε όποια ερωτήματα υπάρξουν. Κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας. Παρακαλώ. Μετά τους δημότες θα έλεγα να προηγηθεί ο φορέας διαχείρισης ΠΟΑΗ, να δούμε τι θέλει να πει, για να τοποθετηθούμε κι εμείς αναλόγως. Εντάξει. Εγώ το είπα με την έννοια μήπως ακουστούν πρώτα και οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, να ακουστούν οι προβληματισμοί συνολικά, αλλά όπως και να έχει. Να ακουστεί ο φορέας διαχείρισης, το θέμα οι είναι. δημότες, φορέας διαχείρισης και μετά μιλάμε. Δεν αλλάζει κάτι διαδικαστικά. Λοιπόν. Ναι, ωραία. Λοιπόν. Συμφωνούμε και εμείς. Θα ακούσουμε τους πολίτες, τον φορέα. Μετά θέλουμε να ακούσουμε από τη διοίκηση την άποψη και τι έχει κάνει και μετά θα τοποθετηθούμε και εμείς. Ο κύριος Αγαπίου επί της διαδικασίας. Όχι. Επειδή ήθιστε στα Δημοτικά Συμβούλια να ανακοινώνουν τα πρόσωπα εκείνων που μας τιμούν με την παρουσία τους, θεωρώ ουσιαστική παράληψη να μην αναφερθεί το όνομα του πρώην Δημάρχου κ. Ευάγγελου Αστράκου, ο οποίος ως Δήμαρχος και ως Δημοτικός Σύμβουλος φράγισε τα τοπικά μας δρόμενα με την παρουσία του. Ωραία. Τον καλωσορίζουμε. Δεν τον είδα τον κύριο Δήμαρχο. Καλώς ήρθατε, κύριε Δήμαρχε. Προσήλθε ο Βακαλής Αντώνιος. Παρακαλώ. Θα ήθελα να ρωτήσω, καταρχάς να χαιρετήσουμε την παρουσία των συμπολιτών μας. Να ρωτήσω αν έχουν κληθεί οι βουλευτές της περιφερειάς μας. Εξ όσων γνωρίζω, είχε σταλεί επίσημη πρόσκληση από το Γραφείο Δημάρχου σε όλους τους βουλευτές της περιφέρειας. Έτσι. Παρακαλώ. Το Κομμουνιστικό Κόμματος φυσικά το εκπροσωπώ εγώ, έτσι, για να μην το... Ναι, δεν ξέρω, η θέση της Λαϊκής Εισπύρωσης, όπως γνωρίζετε, είναι κοινή με το Κομμουνιστικό Κόμμα. Πάμε πρωτού ξεκινήσουμε να εκφράσω τις θερμότερες ευχές μου για τα γενέθλιά του στον κύριο Ζαλμά. Να είστε πολύχρονος με υγεία. Τα 35. Λοιπόν, ο πρόεδρος της Επανένωσης, ο κύριος Αργυρός, έχετε τον λόγο, πρόεδρε, σας ακούμε. Καλησπέρα σας. Και υπάρχει και εκπρόσωπος, με συγχωρείτε, της κυρίας Σασημακοπούλου, βουλεύτριας της Ελληνικής Λύσης. Πάμε, κύριε Αργυρέ. Να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και Χριστός Ανέστη. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι και κυρίες Δημοτικοί Σύμβουλοι και ο κόσμος που έχει έρθει εδώ για να ακούσει αυτό το σοβαρό θέμα, θα κάνω έναν πρόλογο μονόλεπτο, γιατί την εισήγηση της επανένωσης θα την κάνει η τεχνικής μας σύμβουλος. Μετά από 4 συνολικά αιτήματα της Συντονιστικής Επιτροπής και της Επανένωσης, ήρθε η ώρα να συζητήσουμε στο καυτό θέμα ένα ζήτημα που είναι για το μέλλον του υπερκορεσμένου νησιού μας από οχλούσες και περιβαλλοντολογικά επικίνδυνες επιχειρήσεις. Ως Πρόεδρος της Επανένωσης και μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής θα κάνω ένα σύντομο, όπως συνηθίζω, πρόλογο. Την εισήγησή μας θα την κάνει η κυρία Ευανθία Μιχάλαινα ως Τεχνικός Σύμβουλος της Επανένωσης σε θέματα περιβάλλοντος. Ο λαός της Σαλαμίνας έχει μιλήσει με 10.000 υπογραφές. Η Συντονιστική Επιτροπή Αγώνα για τις Ιχθυοκαλλιέργειες μίλησε σε 2 υπουργεία, κάνοντας έντονα γνωστό ότι η Σαλαμίνα δεν δέχεται και δεν θα επιτρέψει με αγώνες την εγκατάσταση νέων και πολλαπλάσιων ΠΟΑΗ. Ήμασταν σαφείς και το κατάλαβαν. Έγινε πολύ σοβαρή δουλειά από τη Συντονιστική Επιτροπή, άσχετα αν κάποιος προσπάθησε ή κάποιοι προσπάθησαν να την αποδομήσουν, λίγο πριν πάρει παράταση στο προεδρικό διάταγμα. Τον ερχόμενο Νοέμβριο όμως έρχεται η ώρα. Οργανωθείτε. Εμείς δεν θα τα παρατήσουμε. Δεν ανεχόμαστε άλλη υποβάθμιση. Βαρέθηκα 50 χρόνια να βλέπω το νησί που αγαπάω να πουλιέται μέτρο-μέτρο. Αντί να γονατίζει όλη η Ευρώπη μπροστά του για τη σωτηρία της, βοηθάμε την οικονομία της χώρας του νερό κόλπο με ναυπηγεία και διαλυτήρια πλοίων σε αλφα αρχαιολογική ζώνη, με τεράστιες περιβαλλοντικές επιπτώσεις.
Ένα νησί που εκτός από 200.000 καλοκαιρινούς κατοίκους έχει άλλους τόσους τα Σαββατοκύριακα για να αποφορτιστεί η Αττική στις πανέμορφες παραλίες μας. Ένα πυκνοκατοικημένο νησί που έχει την ατυχία να είναι κοντά στην Αττική ώστε να το θέλουν όλοι να το εκμεταλλευτούν. Οι ΠΟΑΗ είναι απόλυτα κατανοητό ότι είναι απαραίτητες για την εθνική οικονομία. Συμφωνούμε απόλυτα να γίνουν, αλλά σε άλλες χιλιάδες χιλιόμετρα κατοίκητων παραλιακών γραμμών. Η Σαλαμίνα το χρέος της προς το έθνος το έχει υπερκαλύψει με τη Ρεβιθούσα και τις περιβαλλοντικές επιπτώσεις. Δεν αντέχουμε άλλη επιβάρυνση. Ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε τον κύριο Αργυρό. Η κυρία Μιχάληνα έχει την εισηγή. Η κυρία Μιχάληνα, παρακαλώ στο βήμα. Σας ακούμε, κυρία Μιχάληνα. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Εύα Μιχάληνα, είμαι σύμβουλος στην Επανένωση, μέλος του Συντονιστικού κατά των Εχθειοκαλλιεργειών και διδάκτορας της Σορβόνης εξειδικευμένη σε θέματα υφόρου ανάπτυξης και νησιωτικότητας. Είμαι επίσης μέλος της Εθνικής Επιτροπής Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής και επομένως είμαι από τους πρώτους σε αυτή τη χώρα που ενημερώνομαι για τους κυβερνητικούς σχεδιασμούς σε ό,τι αφορά έργα ανάπτυξης για την προστασία του περιβάλλοντος. Οι υδατοκαλλιέργειες, συμπεριλαμβανομένων των ηχθειοκαλλιεργειών, σύμφωνα με τις ευρωπαϊκές επιταγές και τις κυβερνητικές αποφάσεις που ακολουθούν, ενδείκνυται ως προστατευτικός μηχανισμός για τα θαλάσσια αλλιεύματα, τονώνοντας ταυτόχρονα τις εξαγωγές μας, την εθνική οικονομία και την κατανάλωση ηχθείως. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία επί αυτού. Φυσικά, λοιπόν, δεν θα διαφωνήσουμε με αυτό το γενικό περίγραμμα ωφέλους από τις υδατοκαλλιέργειες. Θα διαφωνήσουμε όμως στο ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες, κυρίως και λιγότερο οι υπόλοιπες οστρακοκαλλιέργειες κλπ., δημιουργούν όφελος για τη Σαλαμίνα μας. Και δεν θα διαφωνήσουμε μόνο εμείς. Θα διαφωνήσει και η μελέτη των Μακάλιστερ και Έλιοτ, η οποία αποτελεί αντίκρουση της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων και η οποία διατυμπανίζει ότι η στρατηγική αυτή μελέτη περιγράφει ένα έργο, μία ΠΟΑΗ που δεν μπορεί να έχει εφαρμογή ουσιαστικά στη Σαλαμίνα. Ειδικότερα η ΣΜΕ, όπως τη λέμε στη στρατηγική μελέτη, έχει σοβαρές ελλείψεις σε ό,τι αφορά θέματα υποδομών, πόσιμου νερού, εφοδιαστικής αλυσίδας, μελέτης κοινωνικού προφίλ και προφίλ υγείας και πρόνοιας και πάρα πολλές άλλες. Ενημερώσαμε για όλα αυτά το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Είναι μεγάλη ευθύνη όποιου υπουργού αποδειχθεί μια τέτοια στρατηγική μελέτη. Σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν η ΣΜΕ ήταν άρτια, οι υδατοκαλλιέργειες στο νησί μας προσθέτουν ένα υποπρόσθετο βάρος σε ένα νησί που ήδη ασφικτιά από κάθε λογής βιομηχανική δραστηριότητα. Τι θέλετε? Θέλετε LNG terminals? Τα έχουμε. Θέλετε ναυπηγεία? Τα έχουμε. Θέλετε διαλυτήρια? Τα έχουμε. Θέλετε λατομεία? Τα έχουμε. Θέλετε ράδα? Θέλετε απόβλητα? Τα έχουμε. Όχι απλώς νέες ηχθειοκαλλιέργειες δεν χωρούν, αλλά και αυτές που λειτουργούν ήδη απαιτούμε να φύγουν. Όπως και όλες οι υπόλοιπες ρυπογόνες δραστηριότητες στο νησί μας. Το νησί αυτό δεν το θέλουμε. Ούτε ενεργειακό κόμβο, ούτε ναυπηγοεπισκευαστικό κόμβο, ούτε κόμβο ξένων ιδιωτικών συμφερόντων, που όπως ακριβώς στην περιοχή του Ελληνικού, στην Αθηναϊκή Ριβιέρα, θα γεμίσει τις τσέπες κάποιων που δεν γνωρίζουμε και δεν είναι Σαλαμίνοι, στερώντας από εμάς τους Σαλαμίνιους τον τόπο μας. Ο φορέας διαχείρισης μιλάει για αύξηση των θέσεων εργασίας. Έτσι έλεγαν και για το ελληνικό. 80.000 θέσεις εργασίας ευαγγελιζόταν η Lambda Development, που κατέληξαν 5.000. Και αυτές έχουν καλυφθεί από άλλες εθνικότητες ανθρώπους, επειδή δεν βρίσκουν εξειδικευμένους Έλληνες. Ας το δούμε όμως το θέμα και περιβαλλοντικά. Το έργο θεωρείται φιλοπεριβαλλοντικό. Όμως, μια πολύ πρόσφατη μελέτη πανεπιστημίου του Μαρτίου του 2025, δηλαδή ένα μήνα πριν, τι καταλήγει στο συμπέρασμα ποιο? Από Έλληνα μάλιστα. Ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες αυξάνουν τις εκπομπές ρήπων. Το δε χωροταξικό για το τουρισμό μιλάει για καταδυτικό τουρισμό δίπλα στις ηχθειοκαλλιέργειες. Έψαξα να βρω πού αλλού συμβαίνει αυτό στην Ελλάδα και συμβαίνει αλλού και αλλού, στη Ρόδο. Βέβαια από εταιρείες που είναι άγνωστο ποιοι βρίσκονται από πίσω, γιατί και αυτό το έψαξα και ποιους απασχολούν. Απασχολούν οδήτες? Δεν είναι βέβαιο. Εκεί όμως οι καταδύσεις μπορεί να είναι δυνατές δίπλα στις ηχθειοκαλλιέργειες, δίπλα στις ηχθειοκλοβούς, λόγω των δυνατών ρευμάτων που καθαρίζουν την περιοχή. Εδώ στα στενά της Σαλαμίνας και στα ρηχά νερά, πώς θα βρεθούν τα ρεύματα? Και εκτός από τις καταδύσεις, πώς θα μεταφέρονται τα απόβλητα μέσα από τα δάση, από τις παραλίες, στα δύο σημεία εκτόνωσης του νησιού, που βρίσκονται στα Παλούκια και στη Φανερωμένη?
Θέλουμε να διανυθούν εμείς οι κάτοικοι τεράστιοι δρόμοι μέσα από τα δάση μας, κύριοι? Όχι, δεν θέλουμε. Θα αρκεστείτε στους χωματόδρομους και στις βάρκες για να χωρέσετε δυναμικό 4.000 στρεμμάτων ηχθειοκαλλιεργειών? Όχι, δεν θα αρκεστείτε. Θα ζητήσετε δρόμους μέσα από δασικές περιοχές, τους οποίους εμείς δεν θέλουμε. Τέλος, δεν είναι δυνατόν η κοινωνία μας να αποδεχθεί ένα τέτοιο φαραωνικό έργο καταπάτησης του νησιού μας, όταν έχουμε ένα Δήμο, ο οποίος ακόμα δεν έχει οργανώσει τμήμα επιτήρησης και προστασίας του περιβάλλοντος. Το ξέρετε ότι εχθές έλαβε η επανένωση επιστολή από το Δήμο και στην οποία αναφέρεται άκουσον ότι ο Δήμος και η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής των Κατοίκων αγνοούν παντελώς τα στοιχεία υγείας των κατοίκων αυτού του νησιού. Δηλαδή, σε ένα νησί με το πιο βρώμικο περιβαλλοντικό προφίλ στην Ελλάδα, και ενώ αρμοδιότητα του Δήμου είναι η προστασία της υγείας των κατοίκων του, νόμος 3463 του 2006, εσείς, ο φορέας διαχείρισης, πιέζετε να επιβαρυνθεί κι άλλο, οι κάτοικοι να πιεστούν κι άλλο, τη στιγμή που δεν έχουμε μετρήσιμα στοιχεία για το πώς έχουν ήδη πιεστεί. Η κυρία Μπόγρη μου είπε ότι με δική της πρωτοβουλία και με τον κύριο Πατούλη είχαν ανακόψει τις κατοκαλλιέργειες και τις ηχθειοκαλλιέργειες. Θέλω να μας πει μετά, να ενημερώσει τον κόσμο τι ακριβώς, γιατί συζητάμε ακόμα σήμερα. Μέλη του Δεσού του Πέριβος συγκέντρωσε 10.000 υπογραφές εναντίον των ηχθειοκαλλιεργειών. Μέλη του συντονιστικού γεμίσαμε ένα πούλμαν με προέδρους φορέων και πήγαμε σε 2 υπουργούς και του διαμηνήσαμε σε κάθε τον τόνο, οι ενεργοί δημότες και ομάδες, ότι δεν θέλουμε υδατοκαλλιέργειες στο νησί μας. Το ίδιο και οι ενεργοί δημότες με τον πρόεδρο τον κύριο Φαρμακόρη, που μια ομάδα πολύ ωραία που έχει συσταθεί πρόσφατα. Το ίδιο και ο πρώην δήμαρχος ο κύριος Ζαβαρής. Όλος ο κόσμος. Ο κύριος δήμαρχος προσωπικά, και μπορώ να σας το βάλω να το ακούσετε, στην εκδήλωση του Πέριβου είπε, θεωρεί αυτό το έργο καταστροφικό. Επομένως, όσο ωφέλιμο κι αν είναι κάποιοι, θεωρώ ότι κανείς δεν τις θέλει στο νησί τις ηχθειοκαλλιέργειες. Γιατί το κουβεντιάζουμε? Γιατί ακόμα το κουβεντιάζουμε? Η επανένωση σας ζητά και κλείνω με τις προτάσεις μας. Κύριε Δήμαρχε, σας παρακαλώ πολύ να μας ενημερώσετε τι ακριβώς θα κάνετε σαν πρόεδρος της Επιτροπής για τη Βιώσιμη Αλληλεία όταν θεωρείτε ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες είναι καταστροφικές. Η κυρία Μπόγρη θα ήθελα να μας ενημερώσει για το πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή το έργο σύμφωνα με τις δικές πληροφορίες, το οποίο προσπάθησε και μπράβο της να ανακόψει στο παρελθόν. Ο κύριος Δήμαρχος θέλω να μας ενημερώσει για τις ημερομηνίες λήξης των υφιστάμενων ηχθειοκαλλιεργειών, καθώς και πότε θα απομακρυνθούν κάποια μπλόκια οστρακοκαλλιεργειών που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ψηλή Άμμο. Θα ήθελα επίσης να τον παρακαλέσω να δημιουργήσει αρχείο με στοιχεία για την υγεία και το θαλάσσιο περιβάλλον του νησιού μας. Θα ήθελα να δημιουργήσει μια επιτροπή με εμπειρογνώμονες, οι οποίοι να επιτηρούν και να προστατεύουν το θαλάσσιο, να εισηγούνται μάλλον μέτρα για την προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος της Σαλαμίνας. Θα ήθελα να απαιτήσει η ΠΟΑΗ να φύγει από τα διαπόρια και το νησί μας. Ως πρόεδρος της Επιτροπής για τη Βιώσιμη Αλληλεία, τη θέση που έλαβε και μπράβο του, να θέσει στο τραπέζι των αποφάσεων το ζήτημα της περιβαλλοντικής ευαισθησίας του νησιού μας και την έλλειψη υποδομών που καθιστούν την εμπορική επιχειρηματική αυτή επιλογή ανεπιτυχή. Και να απομακρύνετε από εμάς, κύριε Δήμαρχε, το πικρό αυτό ποτήρι. Είμαστε στη διάθεσή σας για κάθε υποστήριξη. Ευχαριστώ πολύ. Προσήλθε ο Λένης Κωνσταντίνος και η κυρία Καρνές Λελούση Σοφία. Θέλει κάποιος άλλος δημότης το λόγο? Ο κύριος Αστράκος, ο πρώην δήμαρχος. Ελάτε στο μικρόφωνο, να δώσουμε ένα μικρόφωνο στον κύριο Αστράκο. Σας ακούμε. Αγαπητοί κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Δημοτική Συμβουλή, δημότες μας. Θα ήθελα να τοποθετηθώ ύστερα από αυτό που άκουσα, από τις αντιφάσεις και αντιθέσεις της κυρίας ομιλήτριας προηγουμένως. Πρώτον, είπε ότι διεθνώς αλλά και εθνικά οι ηχθειοκαλλιέργειες είναι φιλικές προς το περιβάλλον. Δεύτερον, δεν έχουμε τίποτα, λέει, με τις ηχθειοκαλλιέργειες. Τρίτον, είναι εθνικό κεφάλαιο, είναι ο μόνος κλάδος του πρωτογενής τομέα, η οποία έχουμε εξαγωγική δραστηριότητα. Τρίτον, τρώει τσιπούρα σήμερα και λαδάκι ο φτωχός, γιατί πριν ο φτωχός αγόραζε τα ψάρια και τα έτρωγε ο δικηγόρος και ο γιατρός. Για όσους ξέρουν τι σημαίνει ψάρια, καθαρά.
τσιπούρες, λεφτίνια, μπαμπούλια. Αγόραζε φτωχός και τα έτρωγε ο δικηγόρος και ο γιατρός. Σήμερα τρώει τσιπούρα όλος ο ελληνικός λαός. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί στη δική μου δημαρχιακή περίοδο ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Πρώτον, ως δημοτική περίοδο τότε, πέρα από τη στρατηγική που είχαμε και αναπτύξαμε, στον αθλητισμό με τα κλειστά γυμναστήρια, στην υγεία με το κέντρο υγείας, με τα πάρκα και με τα λιμάνια, πέρα αυτά, είχαμε και στρατηγική ανάπτυξη τουριστικής αλληλείας. Και τι κάναμε τότε? Στη Σαλαμίνα υπήρχαν άνθρωποι που μαζεύανε αρχιβάδες. Ίσως οι νέοι δεν γνωρίζουν αυτά τα πράγματα. Τη σκάτιλια που λέμε εμείς. Ένα πολύ εμπορικό προϊόν, το οποίο και αυτό ήταν εξαγώγημα προς την Ιταλία. Δουλεύανε πάρα πολλοί άνθρωποι σε αυτή τη δουλειά, επαγγελματίες, και πολλοί όσοι σχολάραν τα απόγευμα από νύχτανου, κάνανε αυτή τη δουλειά και συμπληρώνανε το βιοκάματό τους και χτίζανε σπίτια στις κόρες τους. Και παντρεύανε παιδιά. Ήρθε μια διαταγή η οποία απόρριψε και απαγόρευσε την αγία στον Διάβλο. Οι μεγαλύτεροι θα θυμούνται τα βαρκάκια μέσα με αυτά, στις αρχιβάδες, και απαγόρευσε λόγω Διάβλου και λόγω υγιεινής. 50 άνθρωποι, θα πρέπει να με ανεχτείτε λίγο για την ιστορία, να ακούσετε κάποια πράγματα, γιατί η ιστορία διδάσκει πολλές φορές. 50 άνθρωποι επαγγελματίες και άλλοι 200 δευτερογενώς επαγγελματικά σκοτώθηκαν. Τι ζητούσαν τότε? Ζητούσαν να αλλιεύονται οι αρχιβάδες, αλλά πρέπει να περνάνε προς τα μέτρα καθαρισμού. Τι είναι ο σταθμός καθαρισμού? Μια καθαρή περιοχή θαλάσσια, ποντίζονται 4-5 ημέρες και ένας κτηνίατρος που παρακολουθεί και την περιοχή δίνει μια βεβαίωση ότι έγινε καθαρισμός και η αρχιβάδα λιγοκλίνει και αυτό καθαρίζεται. Και βεβαίωση πώς γρόσι. Τι κάναμε τότε εμείς? Στέλναμε, σφραγίζαμε τα τσουβάλια ως δημοτική αρχή μαζί με το λιμεναρχείο και τα στέλναμε στη Χαλάστρα, γιατί μόνο εκεί υπήρχε σταθμός καθαρισμού. Και τα επαναφέρανε, τα αποσφραγίζαν το λιμενικό και τη ρώτησαν. Και λέω, τι είναι, και αναγκάστηκα και πήγα στη Χαλάστρα. Και τι είδα? Έναν κόλπο θαλάσσιο, καθαρή θάλασσα, τα ποτίζανε μέσα και λέω, γιατί αυτό δεν το κάνουμε εμείς? Και τότε ξεκίνησε η πρώτη παραχώρηση θαλάσσιας έκτασης για καλλιέργεια. Στο βαθύ, εκεί που σήμερα είναι η ηχθειοκαλλιέργεια. Πήραμε άλια από την νομαρχία, κανονικά ο Δήμος τότε αδειοδοτήθηκε, γιατί τα νερά μας είναι καλά, για να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε σταθμό καθαρισμού αλληλείας. Η πρώτη πράξη που ήταν για την αλληλεία και την ανάπτυξη του νησιού. Δεν προχώρησε ο επόμενος δήμαρχος και δόθηκε μετά ο χώρος, αφού ήταν κι άλλο διαδοτημένος, δόθηκε μετά σε κάποιον και έκανε ηχθειοκαλλιέργεια. Το ίδιο έγιναν και οι υπόλοιπες. Και όλες έγιναν σε χώρους, γιατί αυτά που ακούγονται είναι παραλογισμοί. Ότι εμποδίζονται οι άνθρωποι και οι παραλίες και η ανάπτυξη. Όπου υπάρχει ηχθειοκαλλιέργεια, δεν υπήρχε πρόσβαση δρόμου. Πρόκειται για γκρεμιά. Πού θέλετε να πάμε? Να πάμε στο Θυμί? Ήταν ένα δασικό κομμάτι, το οποίο δεν υπήρχε άλλη ιδιοκτησία. Ήταν ένα δάσος που βγάζανε έτσι. Δεν είχε πρόσβαση στο δρόμο πουθενά. Πού θέλετε να πάμε? Στη Φώκα πίσω? Δεν υπήρχε πρόσβαση, έπαιρνε πότε και ποιος αποκλείστηκε από παραλία από τη Φώκα. Για να καταλάβω κι εγώ που είμαι εδώ Σαλαμίνιος. Ποιος πήγαινε για μπάνιο? Να μας πει ένας και του αποκλείστηκε ο χώρος. Να πάμε στο Λαμπρανό? Μια Ιώσους ξέρουν τους χώρους, Να πάμε στο Λαμπρανό? Υπήρχε δρόμο να πάει κάποιος στο Λαμπρανό? Υπήρχε δρόμος. Υπάρχει σήμερα αυτοί που κάναν τη μονάδα, ανοίξαν ένα δρόμο για να πάνε τα υλικά τους. Άρα, να τις δούμε και τις 5. Ποιος χώρος είναι αυτός που αποκλείει πολίτες Σαλαμίνους να πάνε, είτε να κολυμπήσουν είτε να πάνε στην παραλία? Ένας να πει ότι εγώ πήγαινα εκεί. Με ειλικρίνεια. Το Πυριακόνι ποιος πήγε? Να μην πεταγόμαστε, παρακαλώ. Λοιπόν, ένα λεπτό. Παρακαλώ θερμά. Το Πυριακόνι. Να μην διακόπτουμε τους συνομιλητές. Ακριβώς. Να μάθετε και να συζητάτε. Λοιπόν, το Πυριακόνι είναι ένας χώρος ενός ιδιοκτήτη. Μια βούβα, το οποίο είναι δασικό γύρω και είχε ένα κομμάτι γύρω στα 10 στρέμματα. Ήταν καλλιεργήσιμη γη. Την οποία αυτός που έκανε τη μονάδα εκεί αγόρασε όλο το χώρο. Δεν απόκλεισε κανένα, δεν πήγαινε ποτέ κανένα. Στην Πυριακονία κατεβαίνανε. Το δρόμο τον άνοιξε αυτός ο άνθρωπος εκεί μετά. Και τι δρόμος, τέλος πάντων, κατσάβραχα για να κατέβει ένα αυτοκίνητο να πάει τα υλικά του. Ποιος είχε αποκλειστεί ποτέ από εκεί να κατέβει κάτω? Ποιος? Πολίτης αποκλείστηκε να κατέβει κάτω στην παραλία, αν μπορούσε να κατέβει αυτοκίνητο? Ποιος? Άρα το επιχείρημα ότι ξέρεις καταστρέφονται οι παραλίες είναι απαράδεκτο και να μην πω πολιτικαλικό. Παρακάτω.
Θα με ανοιχτεί και πρόεδρε για 5 λεπτά ακόμα. Με συγχωρείτε γιατί πρέπει Αν μπορούμε να συντομεύσουμε, θα το εκτιμούσαμε. ναι. Ελάτε, Δήμαρχε. Προχωρήστε. Έχουμε να δούμε. Τι σημαίνει χειροκαλλιέργεια. Η κυρία που μίλησε προηγουμένως έχει ανέβει ποτέ σε χειροκαλλιέργεια. Έχει δει ποτέ τι είναι η χειροκαλλιέργεια. Γιατί αν το είχε δει, εγώ θα τη ζητήσω συγγνώμη. Κανένας από αυτούς δεν έχει πάει και ούτε έχει δει τι είναι η χειροκαλλιέργεια. Απλώς ακούει, είναι καταστρέφουν τον τόπο. Έτσι, μια γενική εικόνα ότι καταστρέφουν το περιβάλλον. Για να κάνει κάποιος μια χειροκαλλιέργεια, πρέπει να υπογράψει και να πάρει έγκριση από 7 υπουργεία. Πρώτον, από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, εάν και εφόσον εμποδίζει ναυσιπλοείες κτλ. Δεύτερον, από το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, εάν και εφόσον υπάρχει κίνδυνος σε περίπτωση στρατιωτικών επιχειρήσεων κτλ. Τρίτον, από το Υπουργείο Τουρισμού, αν η περιοχή αυτή εμποδίζει ανάπτυξη τουρισμού. 7 υπουργεία. Και το τελευταίο Υπουργείο εγκρίνει το Υπουργείο Περιβάλλοντος που λέτε όχι. Πότε όμως, αφού υποβάλλει την περιβαλλοντική μελέτη και τότε παίρνει έγκριση ότι η μονάδα αυτή, συγκεκριμένη, γιατί κάθε μονάδα, δεν βλάφτει το περιβάλλον. Πώς είναι εδώ να έρχονται κάποιοι και να μας λένε ότι καταστρέφει το περιβάλλον. Για ποια μελέτη είναι αυτή ενός πανεπιστημίου, ενός κρατικού φορέα που να μας λέει, η μια μονάδα να μας πει. Όχι η χειροκαλλιέργεια βλάπτει το περιβάλλον. Μία να την παρουσιάσουν. Μία του κράτους, κρατική. Κρατική. Όχι εδώ οποιοδήποτε κάνει μια μελέτη. Κρατική. Που να λέει ότι βλάπτει. Θα του ζητήσω συγγνώμη γιατί εγώ 40 χρόνια που παρακολουθώ το θέμα δεν έχω ποτέ και καμιά μελέτη να την παρατηθεί απέναντι σε οποιοδήποτε. Άλλο οι χειροκαλλιέργειες δεν μας αρέσουν, όπως μου είπε κάποτε κάποιος πρόεδρος της Ομοσπονδίας και του είπα γιατί Νίκο, ποιο είναι το πρόβλημα. Δεν γουστάρω να τις βλέπω, μου λέει. Δεν γουστάρω να τις βλέπω. Υπό αυτή την άποψη, όταν θέλουμε ή μισούμε κάτι δεν μας αρέσει, εντάξει, αλλά με την συμπραγματικότητα δεν έχει κανένας λόγο να την παρατεθεί. Δεν θα σας πω 4 επιχειρήματα απλά να απαντήσω σε αυτός που λένε καθημερινά. Λέει ότι η τροφή βλάπτει και μολύνει το κάτω από τον πάτο. Όσοι ξέρουν από ψάρεμα, οι χειροκαλλιέργειες βρίσκονται σε 50 μέτρα και απάνω βάθος. Ξέρετε τι είναι 50 μέτρα, 13 ορόφοι. Αν ένα στραγάλι, αυτοί που ψαρεύουν δεν ξέρουν, ένα στραγάλι το πετάξουμε απάνω, αν πιστεύει κάποιος ότι αυτό θα φτάσει στον πάτο, πρώτον δεν θα φτάσει αν δεν το φάει κάποιο ψάρι, γιατί κάτω γίνεται χαμός από ψάρια, και δεύτερον δεν θα φτάσει υπό λόγω των ρευμάτων. Δεύτερον, για να γίνει μια μονάδα, το πρώτο που θέλει ο ήξιος καλλιεργητής είναι καθαρό νερό και καθαρό περιβάλλον. Αν ο χώρος αυτός μολύνει, έχει αυτό καταστροφεί ο ίδιος. Δεύτερο επιχείρημα. Αλλά αυτός που ενδιαφέρεται και θέλει καθαρό περιβάλλον είναι ο ηχθειοκαλλιεργητής και θέλει ανάπτυξη. Είναι σαν το παιδί μες στο σπίτι που το φροντίζεις. Αν το αφήσεις βρώμικο, δεν θα αναπτυχθεί καλά. Απλά πράγματα είναι αυτά. Άρα ο πρώτος που ενδιαφέρεται για το περιβάλλον είναι ο ίδιος ο ηχθειοκαλλιεργητής, γιατί αν μολυνθεί το περιβάλλον, θα πρέπει να σηκωθεί να φύγει να την εγκαταλείψει τη μονάδα. Και παρακαλώ να ολοκληρώσουμε, κύριε Φράγκο. Ολοκλήρωσα. Θα πω πάρα πολλά, αλλά δεν νομίζω ότι πρέπει να σας φάω το χρόνο. Να είστε καλά. Θέλει κάποιος άλλος δημότης το λόγο? Ένα μικρόφωνο παρακαλώ στον κύριο εδώ που ζήτησε. Το όνομά σας και ιδιότητά σας και σας ακούμε, κύριε. Πάνω. Καλησπέρα σας. Ρεμούντος Μάριος το όνομά μου. Ήμουνα μια 5ετία δίτη σε ηχθειοκαλλιέργειες. Ξεκίνησα από το Κρανίδι Αργολίδας, πήγα στον Πόρο. Φτάσα μέχρι Χαλκιδική, να μην σας πολύ ζαλίζω. Λοιπόν, αυτά που είδα εγώ τα σταμάτησα αυτή τη δουλειά και για θέμα ασφαλείας, αλλά και για θέμα ρύπανσης και βρωμιάς και απερισκεψίας των ιδιοκτητών των ηχθειοκαλλιεργειών. Λάχθηκα πεσμένα κάτω, στο βυθό. Τα ψάρια, τα νεκρά, υποτίθεται ότι είναι υποχρεωτικό από την νομοθεσία να τα πάρουν, να τα πετάξουν σε τσουβάλια και τα πετάγανε επί τόπου, τα μετράγανε δίθεν και τα πετάγανε κάτω. Τι άλλο, πολλά, κομμένα μπουκάλια που αλλάζαν το λάδι στις πετρελαιοκίνητες μηχανές. Συγκεκριμένα στην Κάνταλη, στον Πόρο, δεν μπορείς ούτε να κάνεις μπάνιο στην παραλία μες στον κόλπο εκεί πέρα, ούτε να πιεις νερό από εκεί που λέμε, από τη θάλασσα. Και λιωμένα δίχτυα, τα οποία ήταν σάπια και τα κόβαν και τα πετάγανε κάτω. Και έχω βέβαια προσωπικά βίντεο, τα οποία δεν μπορώ να τα δείξω, απαγορεύεται, γιατί είναι προσωπικά δεδομένα. Από εκεί πέρα, τι να σας πω.
Ό,τι άλλο θέλετε, μπορείτε να με ρωτήσετε. Ωραία. Σας ευχαριστούμε, κύριε. Θέλει κάποιος άλλος από τους δημότες το λόγο? Δικαιούστε το λόγο. Άμα θέλετε μπορείτε να σας δώσετε το λόγο να τοποθετηθείτε επί του θέματος όμως, έτσι. Ναι. Ελάτε. Επειδή εγώ... Θα δοθεί ο λόγος, ένα λεπτό, κύριε Κογιά, θα δοθεί ο λόγος σε όποιον δημότη ζήτησε το λόγο, επί του θέματος των εχθειοκαλλιεργειών προφανώς θα μιλήσει ο άνθρωπος, έτσι. Πάμε. Εντάξει, πάμε. Σας ακούμε. Μέλος της Επανένωσης και πρόεδρος των Κανακίων και από 7 χρονών έκανα μπάνιο στο λεγόμενο Πριακόνι, που μας λέει ο κύριος Αστράκος. Υπήρχε δρόμος και πηγαίναμε με το αυτοκίνητο, με πήγαινε ο πατέρας μου. Ήταν πολύ καθαρή η παραλία και ποτέ δεν αμφισβητήσαμε το χώρο. Αλλά ήταν, όπως λέει, ο καλλιεργητής. Αλλά τώρα όποιος πάει να κάνει μπάνιο, τον εδιώχνουν από εκεί. Αυτό θέλω να πω εγώ. Καταρχήν, επειδή είμαι και δίτης, αν βουτήξει κάποιος δίπλα στα κτηνοτροφία και δει το τι έχει γύρω-γύρω, πρέπει να... Μην διακόπτουμε, ακούστε, αγαπητοί μου. Μην διακόπτουμε, σας παρακαλώ, κύριε. Αυτό ήθελα να πω, ότι δεν μπορεί να πλησιάσει κανείς τα κτηνοτροφία στην παραλία. Μην φωνάζετε. Άμα θέλετε μπορεί να σας δοθεί ο λόγος. Ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε τον κύριο Κονσολένα. Θέλει κάποιος άλλος δημότης να τοποθετηθεί? Ο κύριος, το όνομά σας παρακαλώ και σας ακούμε, κύριε. Λέγομαι Ραφτόπουλος, είμαι ο ιδιοκτήτης της ηχθειοκαλλιέργειας στο Πυριακόνι. Θα ήθελα να μου πει ο κύριος πότε ήρθε στο Πυριακόνι και πότε τον εδιώξαμε. Ακούστε, να σας πω λίγο για τη διαδικασία. Δεν θα κάνουμε... Ακούστε. Ένα λεπτό, δεν μπορεί να λέγονται πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Ακούστε με. Αυτό είναι μορφή. Ακούστε με πρώτα, ακούστε με. Θα σας δώσω το λόγο για να μιλήσετε για 5 έως 10 λεπτά, όπως έχω δώσει και στους άλλους. Δεν θα κάνουμε ο ένας δημότης ερωτήσεις τον άλλον. Ούτε ο ένας δημότης θα μιλήσει 2, 3, 4, 5 φορές. Εξέφρασε αυτή την άποψη ο κύριος, θα τοποθετηθείτε επί της απόψεως του κυρίου. Σας δίνω όσο χρόνο έδωσα και στους υπόλοιπους. Αν θέλετε τώρα ή αργότερα. Γιατί ένας δημότης να μιλάει με τον άλλον και άλλος ένας και με έναν άλλον, δεν θα βγάλουμε άκρη έτσι. Εξέφρασα τη συγκεκριμένη άποψη. Θέλετε να μιλήσετε τώρα ή αργότερα, κύριε Ραφτό? Αργότερα. Ωραία. Να ακούσω και τους υπόλοιπους. Λοιπόν, θέλει κάποιος άλλος δημοτής? Όχι. Με έχουν ενημερώσει, όπως είπα πριν, ότι βρίσκονται από τον εκπρόσωπο του Φορέα Διαχείρισης ΠΟΑΗ. Θα πω ποιοι παρευρίσκονται εδώ ονομαστικά. Να μου πει ο καθένας που ακούει το όνομά του, γιατί δεν σας γνωρίζω φυσιογνωμικά. Εκ μέρους του Φορέα είναι η κυρία Μερόπη Σεργιάδου. Η κυρία, ωραία. Εκ μέρους του μελετητικού γραφείου ΝΑΦΣΕΠΕ, που συνέταξε της ΜΠΕΗ και η υπεύθυνή του είναι η κυρία Αργυρού Ιωάννα. Εκ μέρους του ΕΛΟΠΗ, Ελληνική Οργάνωση Παραγωγών Υδατοκαλλιέργειας, ο πρόεδρος κύριος Απόστολος Τουραλιάς. Εδώ, ωραία, σας είδα. Και εκ μέρους της Πανελλήνιας Ένωσης Μικρομεσαίων Υδατοκαλλιεργειών Πανεμίου, ο κύριος Ραφτόπουλος, που πριν από λίγο ήθελε το λόγο. Λοιπόν, κάποιος εκ των εκπροσώπων του Φορέα θα ήθελε αυτή τη στιγμή το λόγο να τοποθετηθεί? Παρακαλώ να δοθεί ο λόγος. Συμφωνήσαμε. Ακούστε, ένα λεπτό. Είπαμε πριν ότι οι δημοτικοί σύμβουλοι θέλουν να ακούσουν τον Φορέα τι έχει να πει και θα τοποθετηθούν μετά. Ωραία. Θέλει κάποιος εκ μέρους του Φορέα? Ωραία. Ένα μικρόφωνο. Κύριε Τουραλιά, σας ακούμε. Συγγνώμη που κάθομαι, αλλά επειδή έχω κάποια χαρτιά. Δεν έχει καρέκλα. Για να μην σε διακόψω. Σας ακούμε, κύριε Τουραλιά, έχετε το λόγο. Λοιπόν, καταρχήν να ευχαριστήσουμε που στην πρόσκληση που εμείς κάναμε αποδεχτήκατε την παρουσία σήμερα εδώ. Σκοπός της παρουσίας μας είναι ορισμένα πράγματα από αυτά που έχουμε δει κατά καιρούς, είτε να δημοσιεύονται είτε να λέγονται. Θεωρούμε ότι είναι άκρως παραπλανητικά. Και επειδή απευθυνόμαστε σε μια τοπική κοινωνία, η οποία δεν είναι όλοι οι δήμονες για να αντιληφθούν
Δεν είναι όλοι οι δήμονες λοιπόν για να μπορούμε να ξέρουμε αυτά τα πράγματα. Μιλάμε, θέλω να δούμε 5 πράγματα και είμαστε διαθυμένοι να απαντήσουμε τις ερωτήσεις. Καταρχήν υπάρχει μια άποψη ότι η χώρα... Ναι. Τώρα με ακούτε? Ναι, καλύτερα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, αντιλαμβανόμαστε την Ελλάδα, όπως λέγανε παλιά, σαν μια ψωροκόστανα. Οι επιχειρηματίες διαπλέκονται, οι υπηρεσίες δεν δουλεύουν, οι υπηρεσίες δεν κάνουν ελέγχους και γι' αυτό η χώρα είναι μια χώρα η οποία κακώς είναι και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω να σας πω ότι επειδή το 90% της παραγωγής μας εξάγεται στο εξωτερικό, περνάμε ελέγχους σαν προϊόν σε όλα τα βιολογικά του χαρακτηριστικά και σε όλα τα μακροσκοπικά του χαρακτηριστικά από τους πιο αυστηρούς φορείς ανά τον κόσμο. Το FDA στην Αμερική και πόσες άλλους στην Ευρώπη. Αυτό το κάνουμε ανελιπώς 30 χρόνια τώρα. Αν άκουσε κανείς μέχρι τώρα διατροφικό σκάνδαλο στα ψάρια, θα θέλω να το πω που για όλα τα υπόλοιπη ζωτική πρωτεΐνη έχουμε ακούσει κατά καιρούς, θα ήθελα να μου το πει σήμερα και ποιο ήταν ακριβώς αυτό που συνέβη. Γιατί τα προϊόντα μας είναι τέτοια πέρα από τις πιστοποιήσεις που έχουμε? Ακριβώς γιατί ένας από τους βασικούς παράγοντες είναι ο τρόπος που διαχειριζόμαστε την παραγωγή μας και τα νερά στα οποία κολυμπάνε τα ψάρια μας. Εδώ μιλάμε για την ιχθυοκαλλιέργεια. Δεν μιλάμε για καμιά δραστηριότητα που θέλει να έρθει στη Σαλαμίνα. Είναι μια δραστηριότητα που λειτουργεί στη Σαλαμίνα. Εδώ και 30 χρόνια. Δεν ξέρουμε, αν θεωρείτε ο τρόπος που έγινε, προηγούμενοι δήμαρχοι, κοινοτάρχες, δεν ξέρω, δεν κάνουν το καθήκον τους. Τα υπουργεία δεν δούλεψε κανένα. Η Σαλαμίνα κρίθηκε ότι δεν είναι για να κάνει αυτή τη δουλειά. Αλλά εδώ τι μιλάμε? Μιλάμε για μια δραστηριότητα. Μιλάμε άνθρωπους που έχουν επενδύσει λεφτά. Τι το λέμε, θα ήταν καλό κάποιοι από εσάς επαγγελματίες? Θα μπορούσε κάποιος να πει: Α, έχει μια επιχείρηση 30 χρόνια. Δεν μου κάνει εδώ. Γιατί έτσι γουστάρω. Πάρτε και φύγε. Πώς θα αισθανόταν? Πάμε λοιπόν να δούμε ποια τα κριτήρια που υπάρχει. Τι ακούσαμε? Ακούσαμε καταρχήν, θέλω να πω στην κυρία για την έρευνα του Μακάλιστερ. Κυρία μου, ο Μακάλιστερ, η έρευνα την οποία έχετε, δεν είναι έρευνα πεδίο. Είναι μια βιβλιογραφική. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο, αν μπορείτε. Όταν μιλάμε για έρευνες, έρευνα σημαίνει ότι θα έρθουν οι άνθρωποι στο πεδίο, θα πάρουν δείγματα, θα δουν την κατάσταση, θα δουν ποιοι είναι οι άξονες, θα δουν τι σημαίνει, τι είναι η παραλία, είναι δασική έκταση, είναι έκταση εκμεταλλεύσιμη. Αυτό που πήρατε είναι βιβλιογραφικά, μπορώ να το κάνω κι εγώ. Και οποιοδήποτε άλλο. Άμα θέλετε να σου δώσουμε εμείς. Και χωρίς να μας πληρώσετε. Αλλά μην λέμε τώρα, στηριζόμαστε. Αναφέρει η έκθεση του Μακάλιστερ ότι υπάρχει μόλυνση. Έχετε δει πουθενά σε κανένα σημείο ότι υπάρχει μόλυνση? Τότε γιατί την παραγγείλατε? Γιατί να σας πει τα χωροταξικά σχεδιαγράμματα? Μα σήμερα δεν μιλάτε για το χωροταξικό εδώ. Δεν διαφωνείτε επί της ουσίας του χωροταξικού. Θεωρείτε ότι μολύνει η ιχθυοκαλλιέργεια. Και δεν κάνει μόνο αυτό. Διότι επί της ουσίας δυσφημίζεται και το προϊόν. Ένα εθνικό προϊόν το οποίο εξάγεται σε όλες τις χώρες. Ένα προϊόν δηλαδή που είναι σε μολυσμένα νερά και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Γιατί το κάνατε αυτό? Και χωρίς να έχετε τίποτα στα χέρια σας. Ζητήσατε ποτέ από μια μονάδα να έρθουν δικοί σας μελετητές? Να έρθει δίτης, γιατί ήταν ο συνάδελφος μου που ήταν δίτης. Και λέει ότι είναι και τα βίντεο. Εγώ προσωπικά εκπροσωπώ το 90% της ιχθυοκαλλιέργειας. Γιατί είμαι πρόεδρος της οργάνωσης παραγωγών. Εγώ δεν έχω δει ποτέ σε καμία περιοχή, δήμος, ενεργοί πολίτες ή οτιδήποτε άλλο, να ζητήσουν πολύ απλά από τη μονάδα. Αδερφέ, πιστεύω ότι δεν κάνεις καλά τη δουλειά σου, μολύνεις και θέλω να μου δώσεις την άδεια, γιατί αλλιώς δεν μπορείτε να πείτε, να έρθουμε στη μονάδα να πάρουμε δείγματα από τη στήλη του νερού, από το βένθος, από όπου άλλο θέλετε. Γιατί το κάνετε αυτό? Γιατί δεν το ζητάτε? Πολύ απλά. Γιατί θέλετε απλώς, χωρίς να σας προσβάλλω, να παραπλανείτε. Σε ποια μονάδα? Μην κάνουμε διάλογο. Ακούστε με, σας παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε με. Δεν υπάρχει επίθεση. Εκφράσατε μία άποψη, εκφράζετε την άποψή του. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία τώρα του διαλόγου. Ελάτε. Λοιπόν, προχωρήστε. Επειδή είχατε τη μακρότητα, λέω, αν έχετε ζητήσει από κάποιο παραγωγό της περιοχής. Μην κάνουμε διάλογο. Κύριε Τουραλιά, μην κάνετε ερωτήσεις στην κυρία. Μην κάνουμε ερωτήσεις ο ένας τον άλλον, έτσι. Της απευθύνετε τον λόγο, εντάξει. Ελάτε. Τώρα είναι. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τι λένε. Μολύνει. Όπως σας είπα, σε καμία μελέτη από αυτές που έχουν παραδοθεί, και όχι μόνο για την περιοχή σας, πουθενά δεν γίνεται καν αναφορά σε μόλυνση. Δεύτερον, ένας άνθρωπος μέσου IQ μπορεί να αντιληφθεί το εξής. Τι παράγουμε?
Παράγουμε ένα ζωντανό προϊόν. Βάζουμε στα νερά της θάλασσας ένα προϊόν, ένα ψαράκι, το οποίο είναι 2 γραμμάρια. Με ό,τι μπορείτε να αναλογιστείτε τι σημαίνει ένα ψάρι αυτού του μεγέθους που είναι 2 γραμμάρια. Αυτό λοιπόν το ψάρι θα πρέπει να φτάσει στα 400 γραμμάρια, να μείνει μέσα στη θάλασσα 18 μήνες για να γίνει 450 γραμμάρια, να συσκευαστεί και να έρθει στον καταναλωτή. Εσείς πιστεύετε τα νερά που θα είχαν τόσο μεγάλο πρόβλημα που ακούω τόσο καιρό, θα κρατούσαν αυτά τα ψάρια ζωντανά? Είναι σαν να λέμε ότι ένα μωρό που μόλις γεννήθηκε θα το βάλουμε σε ένα δωμάτιο που όλοι καπνίζουν. Δεν είπα τίποτα χειρότερο. Λοιπόν, το κομμάτι της μόλις λοιπόν είναι μια παραφιλολογία που δεν στέκεται και πουθενά. Μιλήσατε για την εφοδιαστική αλυσίδα. Μα ακριβώς γιατί η Σαλαμίνα έχει το πρόβλημα ότι όλες οι μονάδες πλην του κυρίου Ραυτόπουλου, την Αργοσαρονικός, η οποία είναι ιδιόκτητη έκταση, καμία μονάδα δεν έχει δρόμο. Καμία. Δεν έχει δρόμο. Δεν έχει πρόσβαση από τη στεριά. Καμία μονάδα. Και μάλιστα οι εξωτερικές, όχι εγκαταστάσεις, ο εξωτερικός χώρος είναι δασική έκταση. Συνεπώς, τι σημαίνει αυτό? Από όλες τις μονάδες, η μόνη μονάδα που συσκευάζει τα ψάρια της στη Σαλαμίνα είναι μόνο οι ιδιόκτητες εγκαταστάσεις του κυρίου Ραυτόπουλου. Όλες οι άλλες μονάδες, τα ψάρια φεύγουν από εδώ με βούτες, πηγαίνουν στη Μάντρα και συσκευάζονται εκεί. Γιατί? Για να αποφύγουμε και την όχληση της περιοχής, γιατί ακούω θα ανοίξουμε τεράστιους δρόμους. Τι να περνάει, ρε παιδιά, αν ομογεννήτρικα θα βάλουμε? Γιατί θέλουμε τεράστιο δρόμο? Μα τα ίδια πράγματα που κάνουμε και τώρα θα κάνουμε. Επειδή θα είναι 400 τα στρέμματα που λέτε εσείς που δεν είναι τόσο, αλλά πάση περιπτώσει. Επειδή θα είναι 4.000 στρέμματα, θα χρειαστούν μεγαλύτερο δρόμο. Γιατί? Το ίδιο φωτιασμό κάνουμε. Πού το είδατε αυτό? Και μέχρι τώρα που παράγουμε, δεν θα είχαμε ανάγκη από δρόμο. Δεύτερον, οι μονάδες στις περιοχές που είναι τοποθετημένες δεν υπάρχει καμία οικιστική ανάπτυξη. Έτσι. Επίσης, δεν υπάρχουν τα στοιχεία εκείνα που λέτε ότι μπορεί κάποιος και είναι και δεν φαίνονται από κανένα σημείο. Αυτό μπορεί να πάμε. Πρόσφατα, πριν από 15 μέρες, ζητήσαμε από τον αποκεντρωμένο περιφερειάρχη, τον κύριο Ζαφυρόπουλο, και δεν είναι μυστικό, μαζί με 9 άτομα από την υπηρεσία, η οποία αφορά το περιβάλλον, την αγροτική ανάπτυξη και πόσους άλλους, από τη Γενική Διεύθυνση Αλίας και με ένα σκάφος που ενοικιάσαμε, κάναμε τον γύρο της Σαλαμίνας. Δεν χρειάζεται να κάνεις γύρο. Χτιοκαλλιέργεια είναι σε μια συγκεκριμένη μεριά, στο κάτω κομμάτι της Σαλαμίνας, απέναντι από την Ψιτάλια που όλοι ξέρουμε. Λοιπόν, οι άνθρωποι πραγματικά και ο αποκεντρωμένος και οι υπόλοιποι, αυτό που είδανε είναι ότι δεν υπάρχει καμία απολύτως όχληση. Μιλάτε ότι κάνατε παράσταση υπουργούς. Γιατί παίρνετε πούλμα να πάτε τους υπουργούς? Γιατί δεν φέρετε τους υπουργούς εδώ? Να τους βάλετε μέσα, να τους δείξετε μια κατάσταση, να βγάλετε τις μελέτες, να τους δούμε. Δεν καταλαβαίνω. Ζούμε σε ένα ευνομούμενο κράτος. Δεν είναι θέμα ποιος θα φωνάξει περισσότερο. Και πραγματικά σας λέμε, αντιλαμβάνεστε ότι δεν υπάρχει κανένα λόγος να αντιτεθεί με την ντόπια κοινωνία. Ποια θεωρούμε εμείς ντόπια κοινωνία? Δεν θεωρούμε όλο τον κόσμο ντόπια κοινωνία. Αυτοί που είναι απέναντι, θεωρώ ότι είναι απέναντι απριόρι. Δεν είναι γιατί έχουν κάποια επιχειρήματα. Και φαίνεται αυτό, δεν υπάρχουν επιχειρήματα. Για να τελειώνω όμως, για να μην σας αυξήσω, είπατε κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά αναλυθές, ότι η ιχθυοκαλλιέργεια έχει θέμα με ρήπους. Μπορώ να σας στείλω κανένα δεκαριά μελέτες. Εκπομπή ρήπων για την παραγωγή κρέατος, ζωικής πρωτεΐνης. Η ιχθυοκαλλιέργεια έχει και τσιμπούρα και λαβράκι. Με ένα δίχτυ που υπάρχει 4, το κοτόπουλο έχει. Το βόλιο κρέας έχει 40. Αν σε αυτή τη χώρα θέλουμε να παράγουμε τίποτα, μπορούμε πολύ απλά να σταματήσουμε να κάνουμε τα πάντα. Όσον αφορά με το θέμα της ανάλυσης των ρευμάτων, η μελέτη μέσα προβλέπει με ρευματογράφο έχει γίνει ανάλυση των ρευμάτων. Εγώ δεν είδα πουθενά οι εκθέσεις που έχουν γίνει και οι μελέτες να πούνε μισό λεπτό. Στη ΣΜΠΕΑ πάνω, ελάτε να σας σημειώσουμε κύριοι, εδώ, λάθος, εδώ, λάθος, εδώ, λάθος. Τα ρεύματα δεν είναι έτσι. Όχι, μόνο βιβλιογραφικές μελέτες. Θα ήθελα να πω για τη διαδικασία του ΠΟΕΗ. Δεν θέλω να. Η ΠΟΕΗ της ΕΒΙΑ ξεκίνησε το 2015, βρισκόμαστε το 2025, είναι στο τελικό στάδιο για να πάει στο Συμβούλιο της Επικρατείας. Αντιλαμβάνεστε ότι 7 χρόνια, πέρα από τη γραφειοκρατία που μπορεί να υπάρχει στην ελληνική διοίκηση, αντιλαμβάνεστε ότι ήταν πολύ δύσκολο γιατί οι ΣΜΠΕ στο Υπουργείο θέλουν καροτσάκι σούπερ μάρκετ για να πάνε τα αρχεία που έχει τη ΣΜΠΕ για να μπορούν να τα μελετήσουν. Η έκθεση αυτή βγήκε στο διαβούλευση. Προφανώς δεν ξέρω αν οι ενεργοί πολίτες, ο Περιβός ή όλοι οι υπόλοιποι έχετε τοποθετηθεί στη διαβούλευση, διότι αυτό είναι σαν κράτος έχουμε αποφθήσει κάποιες διαδικασίες για να λειτουργούμε όλοι χωρίς να κάνουμε άναρτες κραυγές. Άρα λοιπόν στη διαβούλευση αυτό που γίνεται, όλες οι υπηρεσίες
παίρνουν πίσω το προϊόν της διαβούλευσης, ό,τι και αν έχει γίνει. Πηγαίνουν και έρχονται πίσω και ξαναστέλνουν στο φορέα και του λένε όσα βέβαια είναι λογικά. Έρχεται και λέει ότι το ΓΕΝ είπε ότι δεν πρέπει να πάτε 100 μέτρα πίσω γιατί εδώ περνάει καράβι. Το πολεμικό ναυτικό, η υπηρεσία υδάτων ή οτιδήποτε άλλο. Ενδεχομένως, αν υπήρχε μια παρατήρηση από ενεργούς πολίτες ή από πολίτες γενικά, να μην λέω ενεργούς, γιατί ενεργοί είναι όλοι πιστεύω, τότε θα το λάβουν υπόψη. Και θα γινόταν πίσω να το απαντήσουν. Και αφού γίνεται αυτή η διαδικασία, εν συνεχεία περνάει 2 υπηρεσιακά συμβούλια. Και το ΚΕΣΥΠΟΘΑ και το ΚΕΣΥΧΟΔΑ. Και αυτό είναι για να διασφαλιστεί, επειδή έχει αρνητική απάντηση από το Δήμο, η οποία είναι γνωμοδοτική. Αλλά επειδή στο ΣΤΕ μπορεί να υποθεί ότι δεν λήφθη υπόψη ο Δήμος, γι' αυτό βάζουμε και αυτό το κομμάτι. Και αφού τα πέρασε όλα αυτά, είναι έτοιμη για να υπογραφεί. Μιλάμε μια πιο διαφανή διαδικασία. Δεν υπάρχει. Και γι' αυτό, εντάξει, χαμογελάτε, αλλά καλό είναι να το αποδείξετε πώς είναι. Θέλετε να πείτε κάτι άλλο, έχετε ολοκληρώσει, κύριε Τουραλιά? Ναι, θέλω να τελειώσω. Ευχαριστώ. Με το ότι επειδή άκουσα και τον συνάδελφο το Δίτη προηγουμένως, νομίζω ότι αν υπάρχουν βίντεο τα οποία λέει, τουλάχιστον επειδή εγώ εκπροσωπώ το μεγάλο μέρος της ηχθειοκαλλιέργειας, να μας πει, να του δώσουμε το δικαίωμα να μπορεί να τα βγάλει. Τελευταίο, έχετε κάνει και στη Σαλαμίνα και στον Πόρο. Έχει κλείσει το μικρόφωνο σας. Έχουν γίνει αρκετές καταγγελίες υπηρεσίες. Οι υπηρεσίες ήσαν εδώ και ελέγξαν. Αν εσείς έρχεται αποτελέσματα που λένε σε αυτά που ισχυριζόσασταν δεν ισχύουν, τότε είναι πολύ καλό να το αξιοποιήσετε κιόλας. Θα σας πω για τον Πόρο που δεν αφορά την περιοχή, ότι έκανε και η εισαγγελική μήνυση. Όταν λοιπόν υπέβαλε τη συναγγελική παραγγελία, είδα σε όλο τον τοπικό τύπο, σε site κτλ. Κατεθετεί, υποβάλαμε. Έχουν περάσει από τότε 6 μήνες. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της εισαγγελικής παρέμβασης? Όταν ήρθανε, έφερε ιδρύματα, πήγαν, αξιολογήσανε, πήραν δείγματα από το Βέντος παντού. Σήμερα λοιπόν ο εισαγγελέας, μετά από 8 μήνες, έχει στα χέρια του όλα αυτά. Ποια είναι οι ενέργειες που κάνανε? Ο φάκελος έχει αρχιτεκτονηθεί. Άρα λοιπόν δεν αποδεχόμαστε τα ελληνικά ερευνητικά ιδρύματα. Δεν αποδεχόμαστε τη δημόσια διοίκηση. Δεν αποδεχόμαστε και αποδεχόμαστε ξένους μελετητές, οι οποίοι κάποιοι από αυτούς δεν ξέρω αν έχουν ποτέ έρθει στην Ελλάδα. Ωραία. Ευχαριστούμε τον κύριο Τουραλιά. Ένα λεπτό. Είναι κάποιοι δημότες που έχουν ζητήσει το λόγο. Μετά θα πάμε και στους δημοτικούς συμβούλους. Μπορώ να μιλήσω. Αν είναι, ένα λεπτό. Αν είναι κάτι γρήγορο, επειδή έχουμε πει να ακολουθήσουμε μια συγκεκριμένη σειρά με την οποία συμφώνησε το σώμα τώρα. Ωραία, ένα λεπτό κύριε Τουραλιά, για μια ερώτηση μπορεί να γίνει η κυρία Μπόγκρη εντάχει για να προχωρήσουμε. Θα το άκουσε. Ωραία. Οπότε, να δοθεί ο λόγος στην κυρία Αργυρού, σωστά? Ναι. Σας ακούμε. Καλησπέρα. Είναι εκ μέρους του μελετητικού γραφείου ΝΑΦΣ ΕΠΕ που συνέταξε τη ΣΜΠΕ. Είμαι ιδιοκτήτρια του γραφείου, είμαι βιολόγος, περιβαλλοντολόγος και είμαι εδώ ό,τι θέλετε σε σχέση με τη μελέτη να σας εξηγήσω. Έχουμε συντάξει τη μελέτη με όλες τις προδιαγραφές της εθνικής και της κοινοτικής νομοθεσίας. Η μελέτη έχει ακολουθήσει μακρά περίοδο διαβούλευσης, η ΣΜΠΕ αλλά και όλα τα άλλα τεύχη που τις συνοδεύουν, περίπου γύρω στις 1000 σελίδες, μαζί με όλους τους χάρτες. Έχουν γίνει μετρήσεις περιβαλλοντικών σε όλες τις μονάδες και έχουμε λάβει πολλές γνωμοδοτήσεις. Λοιπόν, επειδή ακούστηκε από την προηγούμενη ομιλήτρια σε σχέση με το δεν θέλουμε νέες και πολλαπλάσιες ΠΟΑΗ, εμείς για μία ΠΟΑΗ μιλάμε, μία ΠΟΑΗ η οποία ειδικά στη Σαλαμίνα έχει 5 ζώνες με 5 μονάδες. 5 υφιστάμενες μονάδες. Σε σχέση με τη μελέτη της Μακάλιστερ και την κριτική που έχει κάνει στη ΣΜΠΕ, επειδή την έχω διαβάσει, η δικιά μας η μελέτη είναι 1000 σελίδες, της Μακάλιστερ είναι 90 σελίδες, έχει στηριχτεί σε πολλά πράγματα πάνω στη δικιά μας τη μελέτη, αλλά υπάρχει μία ασάφεια σε σχέση με το τι προβλέπει η μελέτη σαν ανάπτυξη στη στεριά και στη θάλασσα.
Γιατί αναφέρεται σε πολλές περιοχές και λέει land area. Δεν λέει για marine, δεν λέει για τις θαλάσσιες περιοχές. Εξού και λέει ότι χρειάζονται δρόμοι, υποδομές, ότι δεν έχει γίνει πρόβλεψη για το πόσιμο νερό, για το γλυκό νερό, γιατί το νερό της θάλασσας χρησιμοποιεί. Επίσης λέει ότι δεν έχει εξεταστεί το κοινωνικό προφίλ στην περιοχή. Κάπου για τα διαπόρια λέει ότι δεν έχουμε εξετάσει τα δημογραφικά στοιχεία της Πελοποννήσου και πολύ συγκεκριμένα στη ζώνη 1 που είναι μία μονάδα, μία και μοναδική, λέει ότι θα γίνουν 3 μονάδες και δίνει μία αύξηση του 300%. Μία μονάδα θα είναι. Αν δόθηκε κάποιος χώρος παραπάνω για να απλωθούν κάποιοι από τους κλωβούς, ή αν εσείς διαβάζετε στις μελέτες ότι είναι μία ζώνη, η ζώνη είναι χωροταξική έννοια. Εμάς ένα τόσο μας μισθώνεται, που μπορεί να είναι 20, 30, 50, μέχρι 100 στρέμματα. Μόνον αυτό. Αυτό να έχετε υπόψη σας και να μην μπερδεύετε το θέμα με άλλα. Και επίσης ήθελα να σας διαβάσω, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία εδώ και στη Σαλαμίνα και στην Αίγινα, γιατί η μελέτη είναι και στη Σαλαμίνα και στην Αίγινα, μία υπηρεσία του ΙΠΕΝ, που είναι του περιβαλλοντικού αλλαγής του τμήματος χωροταξίας, λέει ότι παλιά και στη Σαλαμίνα και στην Αίγινα η γεωργική γη ήταν σε πολύ μεγάλο ποσοστό, ενώ τώρα υπάρχει σημαντική υποχώρηση της γεωργικής γης λόγω της έντονης οικιστικής ανάπτυξης. Και λέει ότι η ιχθυοκαλλιέργεια δεν είναι καμιά βιομηχανία με βαριά ρύπανση, αλλά είναι αγροτική δραστηριότητα έτσι όπως ορίζονται στην νομοθεσία και δύναται να χωροθετηθεί και σε αγροτική γη υψηλής παραγωγικότητας. Άρα, σε σχέση με τον τουρισμό, δεν υπάρχει μόνο η μονοκαλλιέργεια του τουρισμού για την ανάπτυξη. Οι ιχθυοκαλλιέργειες, όπως και εδώ το είπατε, είναι φιλικές δραστηριότητες προς το περιβάλλον. Πληρούν όλες τις προδιαγραφές και αυτή τη στιγμή οι ιχθυοκαλλιέργειες, προκειμένου να κάνουν εξαγωγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν πάρα πολύ αυστηρές νομοθεσίες. Επίσης, στα διάφορα δημοσιεύματα βλέπω ότι υπάρχουν 186 στρέμματα, λέει τώρα, τα οποία θα πάνε στα 830. Είναι 2 οι περιοχές. Σε εσάς είναι 126 τα στρέμματα. Τα 60, τα υπόλοιπα είναι στην άλλη περιοχή. Η δυναμικότητα, λέει, 830 στρέμματα. Σε εσάς θα είναι τα 440, τα 390 είναι στην άλλη περιοχή. Το ίδιο και η δυναμικότητα, όλοι 22.000, δεν είναι εδώ, είναι 2 περιοχές. Μία στη Σαλαμίνα και μία στα Διαπόρια. 5 μονάδες υπάρχουν εδώ, 3 υπάρχουν εκεί, λίγες είναι οι δραστηριότητες. Συγγνώμη, αν μου επιτρέπετε, επειδή τα στρέμματα, επειδή γίνεται πολλή δουλειά και επειδή αναφέρθηκε για 10.000 υπογραφές, θεωρώ ότι όταν υπογράφουν κάποιοι, είναι πάνω σε ποια στοιχεία διαβάζουν για να υπογράψουν. Όταν λοιπόν αυτά που δίνουμε είναι, δεν θα πω αναλυθή, αλλά ενδεχομένως παραπλανητικά, δεν δίνουμε την αντίθετη άποψη για να μπορεί κάποιος να αποφασίσει, 10.000 υπογραφές, εκ των οποίων κάποιες στο καράβι της γραμμής σε ανθρώπους που έρχονται για Σαββατοκύριακο και δεν έχει κανένα λόγο άλλο, στο Σαββατοκύριακο πάω, κάποιοι εδώ θα έχουν πρόβλημα να υπογράψουν για την ιχθυοκαλλιέργεια. Τα στρέμματα λοιπόν για να τελειώσει κάτι 25 που ακούω είναι 126 όπως είπε η κυρία Αργυρού, τα παραγωγικά στρέμματα. Όταν τελειώσει η ΠΟΑΗ, όχι τώρα, μπορεί να σε επίπεδο 20 ετίας, θα είναι 440. Αυτό είναι 3,5 φορές αύξηση. Κοιτάξτε τι διαβάζετε. Δεν τα διαβάζετε ή τα διαβάζετε ανάποδα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν υπάρχει, κυρία, καμία νέα μονάδα. Στις υπάρχουσες μονάδες, μία μονάδα που σήμερα είναι 35 στρέμματα, παίρνει τη δυνατότητα να πάει στα 70. Θέλω να σηκωθώ όρθια και να σας δω και να σας πω. Όταν σχεδιάζαμε τη μελέτη για τη Σαλαμίνα, υπήρχε μία εντολή. Καμία νέα μονάδα. Γιατί οι άνθρωποι θέλουν αυτό που ξέρουν. Καμία νέα μονάδα και εμείς το ακολουθήσαμε πιστά. Κοιτάξαμε που έχει αρχαιολογικούς χώρους, δεν το βάλαμε καλά. Να μην έχει τουρισμό, να μην είναι κοντά σε παραλίες.
Για κοιτάξτε τα λίγο. Μήπως πρέπει να πάτε στις περιοχές εκεί που είναι οι μονάδες, θα μου πείτε τις ξέρετε. Δεν υπάρχει μια παραπλάνηση σε σχέση με τις ζώνες. Είναι χωροταξική έννοια και νομοθεσία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό που, γιατί είδα σε διάφορες επιστολές, λέει δεν υπάρχει ενημέρωση του κοινού. Για αυτές τις μονάδες από το 1980 τόσο έχετε γνωμοδοτήσει σε επίπεδο δήμων. Ξέρετε, οι μονάδες είναι παλιές, δεν είναι καινούργιες. Είναι εδώ και 30 χρόνια. Επίσης, ό,τι θέλετε σε σχέση με τις περιβαλλοντικές μετρήσεις, ό,τι έχει γίνει και τώρα και πριν, μπορείτε να το ζητήσετε. Υπάρχει νομοθεσία του 2019 που είναι για τις μεμονωμένες μονάδες και για τις ΠΟΑΗ. Για το βένθος, στο βένθος, με τα ερευνητικά Ινστιτούτα που δεν είναι μόνο το ΕΛΚΕΘΕ, είναι το Πανεπιστήμιο Πατρών κλπ. Αυτά. Ωραία. Λοιπόν, ένα λεπτό. Μήπως θέλει κάποιος άλλος από τον εκπρόσωπο του φορέα, είχε ζητήσει το λόγο, ή ο κύριος Ραυτόπουλος που ήθελε πριν, θέλει τώρα το λόγο? Δεν τον έβλεπω. Θέλει ο κύριος Ραυτόπουλος. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν. Από Δημότης ο κύριος Καρακώστας και να πάμε στους συναδέλφους για τοποθετήσεις. Ένα, δύο. Λες και... Ναι. Δεν θα πω ευχαριστώ στους επιχειρηματίες γιατί κάνουν τη δουλειά τους. Ένα, δύο. Οι επιχειρηματίες καλά κάνουν τη δουλειά τους. Φυσικά δεν πρόκειται εμείς να τους πούμε ευχαριστώ. Εγώ θα πω το εξής. Έχοντας εγγόνια και θέλω να κάνουν τα παιδιά μου σε καθαρά νερά, έχω ένα ενιδρίο στο σπίτι. Ένα ψαράκι τόσο δά. Το οποίο αν δεν το καθαρίσω κάθε μέρα, βρωμίζει και βρωμάει το νερό. Εσείς λέτε ότι τα ψάρια πρέπει να ζουν σε καθαρό περιβάλλον. Πολύ σωστά. Όμως, πού πάει αυτή η βρώμα η οποία κυκλοφορεί στον κόλπο, πού θα πηγαίνει? Δηλαδή, κάπου θα πηγαίνει. Θα πηγαίνει σε αυτούς λοιπόν που κάνουν μπάνιο. Εγώ θα πρότεινα στους φίλους όλους εδώ, από αύριο να κάνουμε μπάνιο κοντά στις ιχθυοκαλλιέργειες για να γίνουμε και πιο υγιείς από τα φάρμακα που πέφτουν. Λοιπόν, προχωράμε. Πάμε σε συναδέλφους. Ο κύριος Δερτούζος έχει ζητήσει το λόγο για τοποθέτηση. Σας ακούμε. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί συμπολίτες. Ακούσαμε προηγουμένως το φορέα διαχείρισης και σε μία έκθεση ιδεών και το μόνο που θα έπρεπε να πούμε είναι ευχαριστούμε που μας προτιμήσατε στο νησί μας. Θα αναφερθώ σε εσάς όμως, μετά ακριβώς, διότι το Δημοτικό Συμβούλιο είναι ένα πολιτικό όργανο που εξετάζει γενικά το θέμα. Έτσι λοιπόν θα αναφερθώ το τι κάναμε σαν Δημοτική Αρχή και θα πάω σε αυτά που είπατε εσείς και σε αυτά που έχετε τελευταία με τις αναρτήσεις σας. Δεν χρειάζεται πολύ να σκεφτεί κάποιος και να συμπεράνει ότι η Δημοτική Αρχή δεν έχει κάνει τίποτα κατά των ιχθυοκαλλιεργειών, όπου στο τελευταίο Δημοτικό Συμβούλιο μιλούσαμε και ταυτίζεται σιωπηρά και απόλυτα με την επέκτασή τους. Απόδειξη χωρίς να εξετάσουμε τίποτα είναι το συγκεκριμένο θέμα έρχεται στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά από ερωτήσεις που έκανα στη λογοδοσία για το θέμα των ιχθυοκαλλιεργειών, αλλά και με πρωτοβουλία της επανένωσης και του συντονιστικού οργάνου κατά των ιχθυοκαλλιεργειών και με υπογραφές οι οποίες μαζεύτηκαν. Εάν αυτό, αγαπητοί κύριοι, δεν είναι απαξίωση της Δημοτικής Αρχής να έρχεται αυτό το σοβαρό θέμα για συζήτηση μετά από το πίεση των φορέων και να μην εξετάζουμε τη σοβαρότητά του και να το φέρουμε εμείς, τότε άρα γιατί είναι. Κύριε Πρόεδρε, στις 5 Μαρτίου ο κύριος Δήμαρχος, σε σύσκεψη που έγινε στο Δημαρχείο, εκλέχθηκε πρόεδρος της Επιτροπής Διαχείρισης Προγράμματος για την Αλληλεία και τις Υδατοκαλλιέργειες, που αφορά και ενίσχυση των ιχθυοκαλλιεργειών. Τι ενέργειες έχετε κάνει μετά από αυτή την αναφορά
και γιατί δεν συγκαλέσατε έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο να δούμε τι ακριβώς όταν μιλάει το συγκεκριμένο όργανο το δικό σας για αναβάθμιση των νυχτοκαλλιεργειών. Δεχτήκατε, κύριε Δήμαρχε, για μια δημόσια επιστολή, Νοέμβριο και μία 20 Δευτέρου το 25, η οποία εστάλει σε εσάς και στα μέλη σε εμάς όλους, από τον Φορέα Διαχείρισης ΠΟΑΗ. Δεν θα έπρεπε άμεσα να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο και να αναφερθούμε στις συγκεκριμένες προτάσεις οι οποίες έκανε, ο οποίος αναφέρει, όπως το έκανε και σήμερα, ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες είναι ωφέλιμες? Το δεχόμαστε? Εάν δεν το δεχόμαστε, γιατί δεν αντιδράσαμε? Η μία αντίδραση ως Δημοτικό Συμβούλιο για μένα είναι απαράδεκτο και δείχνει μία δημοτική αρχή που έχει αποδεχτεί και συμβιβαστεί με την περαιτέρω υποβάθμιση του νησιού και με τις ηχθειοκαλλιέργειες. Και αφού δεν απαντήσατε στο Φορέα Διαχείρισης, για να έρθω και στον κύριο προηγουμένως, έρχεται πριν 3 μέρες, ξεπερνώντας κάθε όριο, μας βάζει το εκβιαστικό δίλημμα ότι είναι θέμα εθνικής οικονομίας και ότι κινδυνεύουν οι συντάξεις μας όταν αναφέρεται πώς θα πληρωθούν οι συντάξεις. Ενώ μας αναφέρει πόσο ωφέλιμη είναι για τη Σαλαμίνα οι ηχθειοκαλλιέργειες. Κύριοι του Φορέα Διαχείρισης, σας ευχαριστούμε πολύ που προτιμήσατε το νησί μας, αλλά εύλογο είναι το ερώτημα. Γιατί δεν προτιμήσατε το Σούνιο, το Καβούρι, τη Βουλιαγμένη, τη Βάρκιζα, τη Σαντορίνη, τη Μύκονο? Παρακαλώ, αφήστε με να τελειώσω, δεν σας διέκοψα. Όχι, όχι. Απάντησα δημόσια χθες στους κυρίους για κάνει επιστολή στο όνομά μου, όπου αναφέρθηκα ότι την Σαλαμίνα που κατέταξαν στον τουριστικό χάρτη ως υποανάπτυκτη περιοχή, σας απαντά, φτάνει πια. Η Σαλαμίνα της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς δεν δέχεται άλλη υποβάθμιση. Το παρακάνατε στο νησί μας, μιλάω διαχρονικά. Σαπιοκάραβα, ναυπηγεία, ψιτάλια, ρεβιθούσα, ηχθειοκαλλιέργειες. Μας γράψατε δημόσια και μας είπατε και σήμερα ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες δεν βλάπτουν. Αγαπητέ κύριε, θα χρησιμοποιήσω μια δική σας έκφραση, ότι ένα παιδί τρίτη δημοτικού, άπαξ ανοίξει το ίντερνετ μέσα, θα δει 1000 περιπτώσεις ότι βλάπτουν αυστηρότατα. Εάν το ανοίξετε το ίντερνετ, θα δείτε ακριβώς τι συμβαίνει. Μου φέρνετε την ΠΕ ενός επιχειρηματία που ασφαλώς για να περάσει θα πρέπει να λέει τα θετικά. Ανοίξτε λίγο, 1000 καταστροφικές συνέπειες υπάρχουν. Εσείς κάνατε τη δουλειά σας, κύριε. Γι' αυτό πληρώνεστε. Για να επιβάλλετε τις ηχθειοκαλλιέργειες στο νησί μας. Και εμείς υπερασπιζόμαστε το νησί μας και τις φυσικές ομορφιές της και την πολιτιστική μας κληρονομιά. Αυτή είναι η δουλειά μας. Γι' αυτό μας έχει εκλέξει ο λαός της Σαλαμίνας. Κύριε Δήμαρχε, για να κλείσω. Τι ενέργειες κάνατε κατά των ηχθειοκαλλιεργειών μετά την παράταση του ενός έτους από την υπογραφή του πολιτικού διατάγματος? Στις 24/7/24, με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, αποφασίσατε μεταξύ άλλων να δείτε τον Υπουργό Περιβάλλοντος, βουλευτές, Β' Πειραιά, Περιφερειάρχη Αττικής, Αντιπεριφερειάρχη. Σήμερα τους καλέσατε και δεν ήρθαν. Αυτό πράγματι θα πρέπει να μιλήσουν γιατί δεν ήρθαν. Μιλήσατε επίσης για προβολή της αντίδρασης της Σαλαμίνας για την επέκταση των ηχθειοκαλλιεργειών μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Δηλαδή τι να προβληθούμε, το κάνατε? Η μοναδική εφημερίδα η οποία εκτός Σαλαμίνας προβάλλεται κατά των ηχθειοκαλλιεργειών είναι η ΕΝΠΙΡΕΗ και ο Μιχάλης ο Χάντα, και στην πλάτη το αναφέρω, που έχει ανεβάσει 20 αναρτήσεις δικές μου. Επίσης και από το κανάλι 1. Κανένας άλλος. Πουθενά δεν πήγατε να πείτε κατά των ηχθειοκαλλιεργειών. Θα επαναλάβω και θα κλείσω. Με τις ηχθειοκαλλιέργειες, κύριε Δήμαρχε, έχετε συμβαστεί. Δεν έχετε προβάλει καμία αντίδραση. Βρισκόμαστε στο σημείο 0. Κυβερνητικοί παράγοντες διαλαλούν παντού, όλοι
ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες θα προχωρήσουν, το είπε και ο φορέας διαχείρισης. Πρόκειται για την εθνική μας οικονομία και εμείς καθόμαστε στους καναπέδες. Υπάρχουν στιγμές στην πολιτική που πρέπει να κάνουμε τη δική μας τοπική επανάσταση, να κατεβούμε στους δρόμους για το συμφέρον των πολιτών. Γιατί το συμφέρον των πολιτών είναι πάνω από τα κόμματα και τις προσωπικές γνωριμίες του καθενός. Δυστυχώς έχουμε φανεί κατώτεροι των περιστάσεων. Ένα χρόνο μετά από την αβόαση Δημοτικού Συμβουλίου δεν έχουμε κάνει τίποτα απολύτως. Ευχαριστώ θερμά. Προσήλθε ο Ζανής Θεόδωρος. Όχι, ακούστε. Ωραία. Ακούστε. Ο λόγος στους δημότες... Ένα λεπτό. Ο λόγος στους δημότες δόθηκε μια φορά. Δεν είπε καταρχάς κάτι προσωπικό για σας, για να υπάρχει προσωπικό. Ωραία. Ακούστε, σας έδωσα το λόγο. Ακούστε, κύριε Αστραγό. Και συγχωρέστε με και εμένα όμως. Ακούστε με όμως. Σας έδωσα το λόγο και σας άφησα παραπάνω να μιλήσετε. Εντάξει, τώρα αυτά, ακούστε με. Δεν είναι έτσι. Ακούστε. Όχι, ένα εδώ. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, κύριε Αστράκο, καταρχάς δεν σας έχω δώσει το λόγο. Είναι ασέβεια αυτό προς το Προεδρείο και προς τους υπολείπους συναδέλφους και τους... Κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας. Ένα λεπτό. Επί της διαδικασίας. Επί της διαδικασίας. Ηρεμήστε και οι δύο. Δύο θέματα. Κύριε Αστραγό, ακούστε με λίγο. Επί της διαδικασίας, κύριε Πρόεδρε. Καταρχάς, έχετε πάρει το λόγο χωρίς να σας έχει δοθεί. Λοιπόν, επί της διαδικασίας, κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας και επί της διαδικασίας και προσωπικού. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας και προσωπικού. Παρακαλώ. Κύριε Αστρακό, ήμουνα έτοιμος. Πήρατε από μόνος σας το λόγο. Τι να σας δώσω. Μιλάτε 3 λεπτά και μου λέτε ότι δεν σας έδωσα το λόγο. Ωραία, ακούστε, ο καθένας έχει τις άποψεις του. Λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ. Σας παρακαλώ, επί της διαδικασίας και δεν είναι σωστό αυτό. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, επί της διαδικασίας και προσωπικού. Προφανώς. Πρώτον, παρακαλώ, την γραμματέα... Μπορείτε να αποχωρήσετε. Παρακαλώ. Μιλήσατε. Παρακαλώ. Τι να σας πω. Παρακαλώ τη γραμματέα να αναφέρει τα λόγια τα οποία θα μου τα γράψει και μου τα παραδώσει μετά, τα οποία είπε ο κύριος Αστράκος εναντίον μου. Παρακαλώ θερμά. Τα λόγια τα οποία είπε ο κύριος Αστράκος. Να απαντήσω επί του προσωπικού. Πάμε στο προσωπικό για να προχωρήσουμε. Να τελειώσω. Επειδή μίλησε και θα προχωρήσω, μίλησε κύριε Αστράκο και το παρακαλώ. Προχωρήστε τώρα. Επειδή και θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι ο κύριος Αστράκος που έζησε στον Καπερνάρο, ότι δίθεν έχουμε καταπατήσει και μας έχει κάνει μίληση ο κύριος Καπερνάρος. Θέλω να πιστεύω ότι δεν είστε εσείς. Θα κάνω μίληση στον κύριο Αστράκο. Δεύτερον, να σας αναφέρω, επειδή είμαι... Σας παρακαλώ. Κύριε Αστρακό, σας παρακαλώ. Επειδή αυτά που θέλατε να πείτε πρέπει να απαντήσετε. Ήμουν έτοιμος. Έχω φέρει όλο το φάκελο όσον αφορά το σπίτι μου που λέει και όταν κατακρίνει εμένα, κατακρίνει 30.000 ιδιοκτησίες της Σαλαμίνας και 10.000 σπίτια που έχουν χτίσει εντός φαινομένων δασικών εκτάσεων, οι οποίες, να τελειώσω, να το μάθει, ότι αυτές έχουν αποχαρακτηριστεί το 95%. Είναι αυτός ο οποίος έδωσε νερό σε αυτές τις περιοχές. Θα του κάνω μήνυση για αυτά που σήμερα. Αυτά δεν αφορούν το δημοτικό. Νομιμοποίηση. Παρακαλώ τώρα, ακούστε με κύριε Αστράκο και κύριε Δερτούζο. Ακούστε με, κύριε Αστράκο, έχετε έρθει για να τορπιλήσετε τη συνεδρίαση. Αυτό κάνει. Αυτό κάνετε όμως. Σας παρακαλώ, φαίνεται σε δύσκολη θέση σε μένα. Έχει έρθει, ακούστε όμως. Ο κόσμος έχει έρθει για να ακούσει για τις ηχθειοκαλλιέργειες και εσείς λύνετε τα προσωπικά σας με τον κύριο Δερτούζο. Σας παρακαλώ πολύ να λήξει εδώ. Λοιπόν, λήξαν. Έχει ζητήσει το λόγο ο Δήμαρχος. Ελάτε. Δήμαρχε, σας ακούμε. Ελάτε. Ναι. Ποιο είναι το διαδικαστικό. Να πούμε. Ένα λεπτό, το διαδικαστικό. Το διαδικαστικό είναι το εξής, ότι εδώ ακούγεται σχετικά για δασικές περιοχές. Ποιες δασικές περιοχές, ο κόσμος τότε όταν ωραία, αγόρασε... δεν το συζητάμε αυτό το θέμα. Όταν αγόρασε ο κόσμος... Δεν είναι διαδικαστικό αυτό που συζητάτε τώρα. Θέλει λοιπόν, λίγο προσοχή γιατί εκθέτεται χιλιάδες δεν είναι διαδικαστικό αυτό που συζητάτε. Χιλιάδες κατοίκους. Έτσι αγόρασαν τότε. Κυρία Παπαελευθερίου, δεν είναι διαδικαστικό και σας αφαιρώ το λόγο. Λοιπόν, τελείωσε το θέμα. Ακούστε με. Ο κόσμος έχει έρθει εδώ πέρα για να ακούσει για άλλο θέμα.
και επειδή κάποιοι δημοτικοί σύμβουλοι, πρώην δήμαρχοι, πρώην δημοτικοί σύμβουλοι, πρώην αντιδήμαρχοι, πρώην πρωθυπουργοί, πρώην πλανητάρχες έχουν ιστορία και έχουν προσωπικά, το Δημοτικό Συμβούλιο δεν είναι χώρος επίλυσης των προσωπικών διαφορών. Σας παρακαλώ θερμά να παραμείνουμε επί του θέματος. Ο κύριος Αστράκος μίλησε 2 φορές, έχει τελειώσει για σήμερα και ο λόγος να δοθεί στον Δήμαρχο. Σας ακούμε. Λοιπόν, να καλησπερίσω και εγώ και τους δημότες και τους εκπροσώπους των φορέων που είναι στη συζήτηση αυτή. Θα είμαι όσο πιο σύντομος μπορώ. Το Δημοτικό Συμβούλιο με την 132 του 24 απόφασή του, 23 Εβδόμου του 24, έλαβε ομόφωνη απόφαση για την ΠΟΑΗ. Γνωμοδοτούμε αρνητικά, ομόφωνη σαφής απόφαση. Άρα το θέμα έχει συζητηθεί και μάλιστα μερικούς μήνες νωρίτερα. 23 Εβδόμου του 24. 1. Τι έκανε η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχος κατόπιν αυτών. 22 Δεκάτου του 24 συνυπογράψαμε μαζί με όλα τα υπόλοιπα μέλη του δικτύου ΑΚΤΕΑ επιστολή προς τον κύριο Πρωθυπουργό της χώρας. 30 Δεκάτου του 24 απέστειλα επιστολή σε όλους τους βουλευτές της Β' Πειραιά για να στηρίξουν τα αιτήματα του Δήμου μας. 5 Δεκάτου του 24 στο δίκτυο, αυτό το μεγάλο δίκτυο ΑΚΤΕΑ που είναι για το συγκεκριμένο θέμα, δώσαμε την άδεια να αναγραφεί ο Δήμος μας στη σελίδα και φαίνεται στη σελίδα, στην ιστοσελίδα στο ΑΚΤΕΑ ότι έχει την υποστήριξη και του Δήμου Σαλαμίνας. 11 Δευτέρου του 25 αποστήλαμε επιστολή υποστήριξης προς την ΑΚΤΕΑ για τη δίκη στο ΣΤΕ κατά της ΠΟΑΗ. Έτσι, είναι επικείμενη δίκη με υπογραφή προς υποστήριξη της ΚΕΔΕ, Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος, που συμμετέχει στη συγκεκριμένη δίκη ως ένας από τους προσφεύγοντες. Οι κινήσεις αυτές, δημοσιεύσεις, έχω μία σειρά δημοσιεύσεων από την Καθημερινή, τη Ζούγκλα, από το Πριν, τοπικά μέσα, Κοσμοδρόμιο, διάφορα εφημερίδα συντακτών, Infolibre, Lifeo, όλα αυτά. Προφανώς ο κύριος Δερτούζος δεν είναι ενημερωμένος για τίποτα από αυτά. Τώρα έχει λάβει λοιπόν την πληροφορία που δεν είχε και γι' αυτό όσα έλεγε ήταν εντελώς άστοχα και αβάσιμα, για μια ακόμη φορά θα πω. Αυτά ως προς τις κινήσεις του Δήμου και της Δημοτικής Αρχής. Η θέση λοιπόν του Δήμου διαχρονικά είναι σαφής και δεν αλλάζει. Προσωπικά, όπως έχω δηλώσει, σεβόμαστε τις υπάρχουσες επιχειρήσεις, τις επιχειρήσεις που λειτουργούν με νόμιμη άδεια. Δεν μπορούμε και δεν νομίζω ότι κανένα σόφρον διαφωνεί σε αυτό, μια επιχείρηση, επειδή δεν συμφωνούμε δικαίως, εάν υφίσταται νόμιμα, είτε είναι ηχθειοκαλλιέργειες, είτε είναι ναυπηγείο, άλλη μεγάλη συζήτηση, να πούμε σηκωθείτε φύγετε αύριο το πρωί, εκτός αν κάποιος διαφωνεί να το πει. Εάν η ελληνική πολιτεία του ελληνικού κράτους έχει δώσει άδεια, μιλάμε συγκεκριμένα για το θέμα της επέκτασης, αυτό συζητάμε, και σε αυτό η θέση μας εκφράστηκε ομόφωνα από το 24. Και οι κινήσεις που κάναμε ως Δημοτική Αρχή ήταν αυτές που σας ανέφερα. Αυτό. Τώρα, το τελευταίο κράτησα που και είχα σκοπό να αναφερθώ σε αυτό που ανέφερε ο Δημοτικός Σύμβουλος, ο κύριος Δερτούζος, για τη θέση μου ως Προέδρου στην Επιτροπή Διαχείρισης Προγράμματος Αλία, Υδατοκαλλιέργεια και Θάλασσα 21-27. Αυτό το είδα και σήμερα και μου το στέλνανε διάφοροι, ότι κάποιοι το διέδιδαν και το έστελαν με μηνύματα στα social media, επικίνδυνος ο Δήμαρχος, θα έχει βρει με τις ηχθειοκαλλιέργειες και τέτοιες ηλιθιότητες. Τι είναι αυτή η Επιτροπή? Γιατί για να
Λες, για να ισχυρίζεσαι κάτι τέτοιο, οφείλεις πρώτα να έχεις διαβάσει. Η Επιτροπή λοιπόν Διαχείρισης Προγράμματος 21-27. Σε αυτή λοιπόν συμμετέχει το Δίκτυο Συνεργασίας Δήμων Περιφερειακής Ενότητας Νήσων Αττικής ως επικεφαλής εταίρος. Το Δίκτυο Νήσων δηλαδή που ανήκει ο Δήμος μας και στο οποίο είμαι πρόεδρος. Η Αναπτυξιακή Πάρνο Ανώνυμη Εταιρεία, η Αναπτυξιακή Μεσσηνίας Ανώνυμη Εταιρεία. Τι είναι υπεύθυνη λοιπόν η Επιτροπή για την ορθή και σύνομη εφαρμογή του τοπικού προγράμματος Αλία, Υδατοκαλλιέργεια και Θάλασσα 21-27. Άρα τι κάνουμε στην Επιτροπή αυτή? Ελέγχουμε την ορθή και σύνομη εφαρμογή αυτού του χρηματοδοτικού προγράμματος. Τι αφορά αυτό το χρηματοδοτικό πρόγραμμα που ελέγχουμε εμείς ως φορέα στην εφαρμογή του? Στρατηγική τοπικής ανάπτυξης. Λοιπόν, δημόσιες υποδομές και παρεμβάσεις για την ανάδειξη και ενίσχυση του αλλιευτικού χαρακτήρα των περιοχών και βελτίωση της ποιότητας ζωής. Ενδεικτικά μπορούν να ενισχυθούν βελτίωση υποδομών στους αλλιευτικούς λιμένες, παρεμβάσεις μικρής κλίμακας για τη βελτίωση της πρόσβασης στους αλλιευτικούς λιμένες, δημιουργία βελτίωση κοινών υποδομών, δημιουργία σύγχρονων εγκαταστάσεων παραγωγής πάγου ψυκτικών αποθηκών. Είναι κάτι τέτοιο αφορά ανάπτυξη των υφιστάμενων ιχθυοκαλλιεργειών? Πάμε παρακάτω. Δεύτερος τίτλος παρέμβασης. Δράσεις περιβαλλοντικής ευαισθητοποίησης των φορέων και των κατοίκων παράκτιων περιοχών, καθώς και δράσεις ενίσχυσης κοινωνικής συνοχής. Χρειάζεται να συζητήσουμε εάν έχει να κάνει με επέκταση ιχθυοκαλλιεργειών. 3. Ανάπτυξη εκπαιδευτικών επιμορφωτικών δραστηριοτήτων και εργαλείων σχετικά με την αλία. Χρειάζεται να συζητήσουμε αν αφορά ανάπτυξη ιχθυοκαλλιεργειών αυτή η παρέμβαση. 4. Επενδύσεις για την ενίσχυση της μικρής παράκτιας αλίας καθώς και την διαφοροποίηση του εισοδήματος των αλλιέων. Μήπως εδώ χρειάζεται να συζητήσουμε εάν αφορά ιχθυοκαλλιέργειες. 5. Πάμε. Υποστήριξη τοπικών επιχειρήσεων σχετικών με τον τομέα αλλιείας και υδατοκαλλιέργειας. Για να δούμε, μήπως εδώ το πιάσαμε τον Παναγόπουλο ότι βοηθάει τις υδατοκαλλιέργειες. Λοιπόν, η παρέμβαση 3.2.2.2 υποστήριξη τοπικών επιχειρήσεων σχετικών με τον τομέα της αλίας και της υδατοκαλλιέργειας περιλαμβάνει πράξεις που θα υλοποιηθούν από φυσικά και νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, οργανώσεις αλλιέων ή άλλους συλλογικούς δικαιούχους. Πιο συγκεκριμένα περιλαμβάνει πράξεις που αφορούν στην ίδρυση, επέκταση ή εξυγχρονισμό μονάδων μεταποίησης προϊόντων αλίας και υδατοκαλλιέργειας, καθώς και μισθωμένων μονάδων εκτατικής εκτροφής. Ενδεικτικά αναφέρονται διβάρια στην περιοχή παρέμβασης, με στόχο την ενίσχυση των διαδικασιών που αφορούν στη διαχείριση των πόρων, αλλά και στην προετοιμασία και διάθεση των σχετικών προϊόντων, όπως τον τεμαχισμό σε φιλέτα, τη συσκευασία, κονσερβοποίηση, κατάψυξη, κάπνισμα, αλάτισμα, μαγείρεμα, διατήρηση εξίδι, αποξήρανση, προετοιμασία των ιχθυών για την αγορά. Ενδεικτικά στη δράση θα ενισχυθούν επενδύσεις για μεταποίηση αλλιευτικών προϊόντων ή προϊόντων υδατοκαλλιέργειας, αναβάθμιση υποδομών, επεξεργασία και μεταποίηση υποπροϊόντων. Για να δούμε σε αυτό ποιοι είναι οι δικαιούχοι. Φυσικά και νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου, οργανώσεις αλλιέων και οργανώσεις παραγωγών, άλλοι συλλογικοί δικαιούχοι. Επιλέξιμες είναι οι εταιρείες που έχουμε εδώ, οι επιχειρήσεις μπορούν να είναι εκεί και να τους βοηθήσει ο Παναγόπουλος σαν πρόεδρος. Επιλέξιμες είναι μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις, σύμφωνα με την υπαριθμόν τάδε σύσταση της Επιτροπής. Λοιπόν, σεβαστείτε επιτέλους τα σοβαρά θέματα που απασχολούν τους δημότες και τους κατοίκους του νησιού. Δεν θα πετάτε λάσπη, δεν θα λέτε
ανοησίες προκειμένου να θίξετε τον Δήμαρχο, να θίξετε τη Δημοτική Αρχή. Εκτίθεστε, πραγματικά πέφτετε σε σημείο αυτοεξευτελισμού. Είτε τα λέτε στο Δημοτικό Συμβούλιο, είτε τα διαδίδετε στα social media, γιατί είτε είσαι τόσο άσχετος και δεν διαβάζεις, είτε είσαι τόσο βλάξ και δεν καταλαβαίνεις τι διαβάζεις, είτε είσαι τόσο ψεύτης και δεν διστάζεις να λες τόσο χονδροειδή ψέματα. Αυτά. Κύριε Πρόεδρε προσωπικού. Εντάξει, εγώ δεν σας κατέταξα σε κάποια κατηγορία από αυτές για το προσωπικό. Σε ποιον αποτείνεστε, κύριε Δήμαρχε, να ξέρουμε? Σε όσους αναφέρονται... Σε ποιον αποτείνεστε? Να έχετε το θάρρος να μιλάτε ευθέως. Σε ποιον αποτείνεστε? Σε ποιον? Σε όσους αναφέρονται ότι ο Έχω τον λόγο, Πρόεδρε. Μιλάμε δύο ταυτόχρονα. Ναι. Της διαδικασίας. Έχω τον λόγο. Ένα λεπτό. Ποιο είναι το διαδικαστικό? Ένα λεπτό, Δήμαρχε. Γιατί το διαδικαστικό είναι ότι είναι ντροπή να ακούγονται τέτοιες εκφράσεις και πόσο μάλλον από τον Δήμαρχο. Είναι ντροπή. Λοιπόν, την απάντηση θα την πάρετε μετά για αυτά που είπατε, αλλά πρέπει να έχετε το θάρρος να μιλάτε. Όχι να μπαίνετε στο Δημοτικό Συμβούλιο και να λέτε. Δεν σας έχω δώσει το λόγο. Κύριε Δερτούζο, δεν σας έχω δώσει το λόγο. Για να κάνετε Κύριε Δερτούζο, δεν σας έχω δώσει το λόγο. Δεν σας έχω δώσει το λόγο, κύριε Δερτούζο. Κύριε Δερτούζο, δεν σας έχω δώσει το λόγο. Κύριε Δερτούζο, δεν σας έχω δώσει το λόγο. Λοιπόν, έχει ζητήσει το λόγο ο κύριος Αλαΐσκας, ο Βασίλης Αλαΐσκας. Πάμε. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί συμπολίτες, καλησπέρα και Χριστός Ανέστη για όλους μας. Παρακολουθώ τόση ώρα με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θέλω να επιβεβαιώσω αυτό που είπε ο πρώην Δήμαρχος κύριος Αστράκος, ότι το 1983 είχα την τιμή να είμαι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου και να εισηγηθώ μέσα από την επιχείρηση Πολεοτομική Ανασυγκρότηση την δημιουργία ιχθυοκαλλιεργειών. Αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι κάποιοι μιλούν για πλήρη κατάργηση των ιχθυοκαλλιεργειών και άλλοι μιλούν για την επέκταση. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος λέω ότι η δραστηριότητα στη Σαλαμίνα θα πρέπει να είναι σε όλους τους τομείς. Στο τέλος πιστεύω ότι θα σας καλύψω όλους με την πρόταση που θα κάνω. Οι δραστηριότητες πρέπει να είναι όλες, αλλά θα πρέπει να είναι χαμηλής ρύπανσης, να μην έχουν προβλήματα, να απασχολούν τον τόπιο πληθυσμό και να συνεισφέρουν στην τοπική κοινωνία και στην οικονομία. Είναι ένα μέτρο. Παρόλα αυτά όμως θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Πέρσι, κύριε Δήμαρχε, δεν ξέρω αν θέλετε να με διακόψετε, ο συνδυασμός σας είχε μπει μπροστά με διάφορες οργανώσεις, με διάφορες εκδηλώσεις, ήταν εναντίον των ιχθυοκαλλιεργειών, το 24. Πρέπει να το θυμάστε αυτό. Έχετε φύγει από αυτή τη θέση ή είσαστε πάλι σε άλλη? Λοιπόν, άρα, αφού λοιπόν μιλάμε για την επέκταση των ιχθυοκαλλιεργειών, εδώ θα πρέπει να είμαστε σαφείς. Κανένας δεν μπορεί από εμάς να κάνει το νησί στεριά, κανένας δεν μπορεί να το κάνει θάλασσα. Κανένας δεν μπορεί να το ρυπαίνει συνεχώς και ο Δήμος να αδιαφορεί. Επειδή υπάρχει τεράστιο πολιτικό ενδιαφέρον, κοινωνικό και οικονομικό, εγώ θα σας πρότεινα ότι ως Δημοτικό Συμβούλιο να αξιοποιήσουμε το νόμο 4555 του 18 και σύμφωνα με τα άρθρα 133 και 151 και να προχωρήσουμε σε ένα τοπικό δημοψήφισμα και αν αυτό θα το κρίνετε και το δείτε ότι θα ικανοποιήσει όλες τις πλευρές, αλλά παράλληλα και το σύνολο της κοινωνίας την οποία εκπροσωπούμε σήμερα εδώ. Να προχωρήσουμε σε ένα δημοψήφισμα το οποίο θα λέει αν θέλετε την επέκταση ή όχι αυτών των λειτουργιών. Και όχι μόνο γι' αυτό, αλλά να κάνουμε και άλλα δημοψηφίσματα τα οποία όπως είναι
όπως είπαμε η κοινόσφαιρα, όπως είναι και διάφορες άλλες ρυπογόνες εργασίες που ο Δήμος θα πρέπει να βάλει μπροστά τα στήθια του με απόφαση ολόκληρου του λαού. Και επειδή εδώ είμαστε ένα Δημοτικό Συμβούλιο που υπάρχουν παρατάξεις, αλλά συμφωνούμε σε μερικά πράγματα, δεν είναι κακό να συμφωνείς, άρα θα πρέπει λοιπόν να συνεννοηθούμε για το καλό αυτού του τόπου και τίποτα περισσότερο. Και γι' αυτό λοιπόν νομίζω ότι την πρόταση τη δική μου θα πρέπει να την υιοθετήσετε όλοι και ο Δήμος να προχωρήσει σε ένα δημοψήφισμα με το ερώτημα: θέλετε την επέκταση των κρυοκαλλιεργειών? Γιατί δεν μπορεί να μιλάμε μετά από 40 χρόνια μία επιχείρηση, δύο πόσες είναι, ότι θα πρέπει να πάμε απριόρι να τις κλείσουμε. Δεν θα είναι καλό για όλες τις επιχειρήσεις που λειτουργούν. Ναι, να τηρήσουν την νομιμότητα, να τηρήσουν το σεβασμό στο περιβάλλον και πάνω απ' όλα να σεβαστούν τις απαιτήσεις των Σαλαμινίων. Και εδώ θέλω να κάνω μια υπόμνηση και προς τον κύριο Αστράκο αυτό. Όταν ήταν δήμαρχος και είχα την τιμή να ήμουν μαζί του ως πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, είχαμε χαράξει την πολιτική για η οποία είχαμε πει ότι δεν μπορεί να υπάρχουν δύο κοινωνίες σε έναν τόπο. Δεν μπορεί να ξεχωρίζουμε τη Σαλαμίνα σε ντόπιους και σε ξένους, σε κέντρο και σε περιφέρεια. Θα πρέπει να είμαστε όλοι μαζί, είτε εμείς που γεννηθήκαμε εδώ, είτε εσείς οι υπόλοιποι που συνδέσατε το υπόλοιπο κομμάτι της ζωής σας με αυτόν τον τόπο, είμαστε πατριώτες. Είτε θέλετε είτε δεν θέλετε να το καταλάβετε. Και δεν υπάρχει κανένας διαχωρισμός. Και άρα λοιπόν όλοι σεβόμαστε, όλοι αγαπάμε αυτόν τον τόπο, είτε γεννηθήκαμε, είτε έχουμε ενταχθεί να ζήσουμε το υπόλοιπο κομμάτι. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Η κυρία Παπαελευθερίου έχει ζητήσει το λόγο για πρωτολογία, σας ακούμε. Ναι, εγώ θέλω να πω το εξής, αν και η θέση μας είναι γνωστή, θα την επαναλάβω λίγο πιο συρρυκνωμένη. Άλλωστε έχουμε βγάλει και ανακοίνωση και η τελευταία ανακοίνωση ήταν και τον Οκτώβριο του 2024. Οι επιχειρηματίες καλά κάνουν, από τη δική τους την πλευρά κοιτάνε το δικό τους συμφέρον. Λογικό είναι αυτό, το κατανοούμε. Ο καθένας από τη δική του πλευρά παλεύει για το δικό του το συμφέρον. Εμάς η θέση μας είναι γνωστή. Λέμε όχι, να μην επεκταθεί η περιοχή των ιχθυοκαλλιεργειών, που εκτός από τις επιπτώσεις που όλοι γνωρίζουμε και έχουμε αναφερθεί, θα συμβάλλει και στην υποβάθμιση των αναγκών των κατοίκων της περιοχής, όπως το ψάρεμα, την ξεκούραση, αναψυχή θαλάσσια μπάνια και πόσα άλλα. Εμείς ζητάμε να αποσυρθεί και να μην εφαρμοστεί, το έχουμε ξαναπεί και το προεδρικό διάταγμα για την επέκταση της ΠΟΑΗ, να εξασφαλιστούν οι προϋποθέσεις δραστικής μείωσης των επιβλαβών επιπτώσεων στην υγεία των κατοίκων και το περιβάλλον από τις υπάρχουσες ιχθυοκαλλιέργειες. Λέμε όχι στην κοινή αλλιευτική πολιτική ΚΑΛΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κυβέρνησης που την υλοποιεί. Και επίσης, αυτό που είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, συνεχίζουμε και το ξαναστηρίζουμε, καμία απόφαση χωρίς τη συμμετοχή και τη συμφωνία των φορέων και του λαού της Σαλαμίνας. Επίσης, για άλλη μια φορά θα πω ότι καλούμε τους εργαζόμενους του νησιού, τους ψαράδες, το λαό γενικότερα, τους αλίεις, που είναι κάτι που τους αφορά και αυτούς. Να είναι σε συμπόρευση μαζί με το Δημοτικό Συμβούλιο και την απόφαση που ήδη έχουμε λάβει και έχουμε πάρει και να δούμε τις περαιτέρω ενέργειες. Έχει ζητήσει το λόγο για τοποθέτηση ο κύριος Αγαπίου. Έχετε το λόγο, κύριε Αγαπίου. Ορίστε. Δεν σας έχω δει, με συγχωρείτε. Προηγήστε. Θέλετε, κύριε Αμπόγου, να τοποθετηθείτε? Δεν σας είχα δει εγώ. Ωραία. Κύριε Αγαπίου, ελάτε. Όχι, εντάξει. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, για να απεγκλωβιστούμε λίγο από την ένταση που προς στιγμή δημιουργήθηκε, θα ήθελα να δραπετεύσουμε λίγο προς την ευρωπαϊκή άποψη της υποθέσεως των υδατοκαλλιεργειών, διαβγάζοντας τις θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία κατήρτισε ένα αυστηρό πρόγραμμα για τις υδατοκαλλιέργειες, με το οποίο πρώτον διασφαλίζεται ο σχεδιασμός των υδατοκαλλιεργειών και δίνεται λύση σε οποιοδήποτε χωροταξικό ανταγωνισμό. Δεύτερον, διασφαλίζεται η συμβατότητα
περιβάλλοντος και υδατοκαλλιεργειών. Και τρίτο, διασφαλίζεται η υγεία των καταναλωτών μέσα από την αξιοποίηση και την εκμετάλλευση των ωφελών των παραγωμένων προϊόντων. Γι' αυτό άλλωστε το 2016 έγινε ένα γνωμοδοτικό συμβούλιο με κορυφαίους νομικούς της Ευρώπης για να παράξει συμβουλές στα θεσμικά όργανα και στα κράτη-μέλη της. Επίσης ήθελα να πω ότι όλες οι χώρες της Ευρώπης από το τέλος του 1990 έχουν προβεί στον τελικό χαρακτηρισμό οριοθέτησης των περιοχών οργανωμένης υδατοκαλλιέργειας. Και σε αυτό το πράγμα η πατρίδα μας παραμένει θλιβερός ουραγός, αφού είναι η μόνη που δεν έχει προβεί στον τελικό χαρακτηρισμό και οριοθέτηση των περιοχών. Προχωρώντας, ήθελα να κριτικάω, γιατί είναι μείζον θέμα για μένα, την απουσία για μια ακόμη φορά των βουλευτών της περιφέρειας. Αυτοί οι άνθρωποι, αντί σε ένα τόσο ζωτικό θέμα, σε ένα μείζον κοινωνικό θέμα, να γίνουν οι αιχμοί του δώρατος του αγώνα, απουσιάζουν συστηματικά, δείχνοντάς μας ότι εφόσον η βάση του λαού για τις ηχθειοκαλλιέργειες έχει διχαστεί, να μην ακουμπήσουμε την καυτή πατάτα. Εσάς θα στέλνουμε μόνο για βατήρες εκτόξευσης προς την πολυπόθητη βουλευτική έδρα. Θέλω... Διακόπτουμε, σας παρακαλώ. Ναι, αλλά μην διακόπτουμε. Όχι, δεν χρειάζεται να κάνετε... Θέλω ακόμη να τονίσω πως για κάθε σόφρονα άνθρωπο δεν τίθεται θέμα διακοπής της λειτουργίας των ήδη υπαρχόντων ηχθειολογικών μονάδων. Απλά υπάρχει κάθετη αντίθεση στην επέκταση ή στη τυχόν εγκατάσταση καινούριων μονάδων. Και κάτι ακόμα. Είναι γνωστό σε όσους παρακολουθούν με ανίστακτο βλέμμα τα πολιτικά δρόμενα ότι δύο κατάρες της πολιτικής σκηνής Ελλάδος είναι, η μία είναι ο λαϊκισμός και άλλη είναι ο ελιτισμός. Ο λαϊκισμός είναι μείγμα εμπάθειας, δημαγωγίας και υπερβολής. Ας τα αποφύγουμε αυτά μέσα από αυτή την αίθουσα για να αρθρωθεί καθαρός, ρεαλιστικός λόγος. Ευχαριστώ. Έχει ζητήσει το λόγο για πρωτολογία η κυρία Μπόγρη. Η κυρία Φουρίκη. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άκουσαμε με πολύ μεγάλη προσοχή και τους εκπροσώπους του φορέα και τους επιχειρηματίες με τις ηχθειοκαλλιέργειες που είναι εδώ, αλλά άκουσα και με πολύ μεγάλη προσοχή επίσης και το Δήμαρχο. Στην πρωτολογία μου θα αναπτύξω κυρίως την πολιτική ευθύνη που αισθάνομαι ότι έχει η Δημοτική Αρχή και στη δευτερολογία μου έχω και κάποιες ερωτήσεις, κύριε Πρόεδρε, αν μου επιτρέψετε να τις κάνω μετά προς το φορέα και θα πω και την άποψή μου σχετικά με την επέκταση. Είπε ο κύριος Δήμαρχος λοιπόν ότι 23 Σεπτεμβρίου του 2024 εδώ μέσα έγινε ένα Δημοτικό Συμβούλιο, παρουσία φορέων και πολλοί κόσμου και πάρθηκε μια ομόφωνη απόφαση να γίνουν κάποιες δράσεις. Και χάρη σε αυτό το επιχείρημα και ανέπτυξε βέβαια και τις δράσεις που έκανε, θέλει να μας πείσει ότι είναι κατά της επέκτασης των ηχθειοκαλλιεργειών. Εγώ θα σας πω ότι όχι μόνο δεν έχω πιστεί, αλλά μάλλον το αντίθετο συμβαίνει. Είπατε ότι στείλατε μία επιστολή, γίνατε μέλος κινώντας στο δίκτυο Ακτέα και στείλατε μία επιστολή προς τον νέο Υπουργό Περιβάλλοντος. Προσέξτε τώρα ποιο είναι το τραγικό λάθος, για να αισθάνομαι εγώ τώρα ως Δημοτική Σύμβουλος υπόλογη απέναντι σε έναν ιδιώτη επιχειρηματία που με εγκαλεί και το παίρνω προσωπικά, ναι, γιατί θα μπορούσα στη θέση του συναδέλφου μου να βρίσκομαι κι εγώ και να έχω σχολιάσει κι εγώ αυτά τα στοιχεία. Με εγκαλεί και φυσικά καλά κάνει που με εγκαλεί, με παραπέμπει για τρίτης δημοτικούς πράξης, κάποιος έκανε κάποιο λάθος στους υπολογισμούς εδώ,
ανθρώπινο, το καταλαβαίνω στην αγωνία τους να σταματήσουμε την επέκταση και κάποιοι δεν υπολόγισαν σωστά. Βέβαια δεν έχει σημασία για μας αν είναι 25, 35, 55 ή 3 φορές ή διπλάσια η επέκταση. Θα τα πούμε αυτά μετά. Σημασία έχει όμως ότι χάρη σε αυτό το λάθος υπολογισμό εγώ αισθάνομαι υπόλογη τώρα απέναντι. Γιατί μου λέει ο φορέας ότι λέω ανακρίβειες. Δεν φταίω εγώ που τις λέω τις ανακρίβειες. Εδώ μέσα κάποιοι γνώριζαν και ξέρετε γιατί γνώριζαν. Γνώριζαν ότι δεν μιλάμε για αυτό τον υπολογισμό που αναφέρθηκε ο συνάδελφος. Γιατί στη διαβούλευση που έγινε τον πρώτο του 2020, επειδή πριν και εσείς αναφέρετε αν έχουμε τοποθετηθεί σαν Δήμο σε διαβουλεύσεις και τι αποφάσεις έχουμε πάρει, στη διαβούλευση που ήταν παρόντες και ο Δήμαρχος και ο κύριος Κόγιας και ο κύριος Αλέισκας, η απόφαση που έχω τα πρακτικά εδώ μπροστά μου μιλάει ξεκάθαρα για τετραπλασιασμό. Τουλάχιστον τετραπλασιασμό έως και δεκαπλασιασμό ανάλογα τις περιοχές. Γιατί δεν είναι όπως εξηγήσατε πολύ σωστά κι εσείς, όλες μαζί επέκταση σε ένα σημείο. Και ρωτώ εγώ, αφού το ξέρατε από το 20, γιατί στο Συμβούλιο εδώ το 24 μας αφήσατε όλοι να υιοθετήσουμε έναν ανακριβή υπολογισμό, παρασύρατε ένα ολόκληρο νησί. Έχετε δίκιο που λέτε ότι οι υπογραφές ήταν πάνω σε ανακριβή στοιχεία. Φυσικά και ήταν πάνω σε ανακριβή στοιχεία. Μην πετάγεστε παρακαλώ. Μην πετάγεστε παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε, και παρασύρατε σαν Δημοτική Αρχή και εμάς και τους πολίτες και τους φορείς, θεωρώ προς όλους. Γιατί από εκεί που μας χρωστούσαν σήμερα, έρχονται να μας πάρουν και το βόδι. Αυτό κάνατε. Κατά την απονοτική μου άποψη. Αυτή είναι η άποψή μου. Λοιπόν, παρακαλώ θερμά, ακούστε με λίγο. Λοιπόν, ξεσηκώθηκε. Παρακαλώ ησυχία κάτω στο ακροατήριο. Ακούστε με κύριοι. Κύριοι, σας παρακαλώ θερμά. Ακούστε με κύριοι. Σας παρακαλώ θερμά, μην διακόψω τη συνεδρίαση. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ. Η μόνη ευθύνη για μένα είναι στους διοικούντες που γνώριζαν ότι δεν πρόκειται για τέτοιο υπολογισμό. Καμία σημασία βέβαια. Λοιπόν, στείλατε μία επιστολή. Συνεχίζετε λοιπόν στην επιστολή στον νέο Υπουργό Περιβάλλοντος και μιλάτε πάλι για τον ίδιο υπολογισμό. Αυτή τη φορά προσθέσατε μέσα και τα δηληστήρια. Τώρα ακούστε με, κυρία Υπουργή, με συγχωρείτε ένα λεπτό. Να σας πω, αγαπητοί κύριοι, σας παρακαλώ θερμά, δεν είναι εικόνα αυτή. Ακούστε με, δεν είναι εικόνα αυτή. Εγώ σας παρακαλώ. Και τους δύο κυρίους. Σας παρακαλώ και τους δύο κυρίους. Δεν είναι ring εδώ, είναι Δημοτικό Συμβούλιο. Όποιος δεν μπορεί να συνεννοηθεί με διάλογο, να αποχωρήσει από την αίθουσα από μόνος του. Ιδάλλως θα εκενώσω εγώ την αίθουσα. Κυρία Φορίκη, με συγχωρείτε για τη διακοπή, συνεχίστε. Παρακαλώ. Είναι σίγουρο ότι ο λαός της Σαλαμίνας και οι συλλογικότητες και όλοι οι φορείς θα ξεσηκωνόντουσαν, είτε έστω και για 1/100 επέκτασης. Πήγαμε σε υπουργεία, πήγαμε παντού. Εσείς, κύριε Δήμαρχε, θέλω να μου πείτε, είναι αλήθεια ότι κατά τη διάρκεια όλης της συζητίας σας το 95% σχεδόν των ήδη υφιστάμενων μονάδων ιχθυοκαλλιεργειών έχουν πάρει είτε ανανέωση άδειας, είτε επέκταση, μετατόπιση, μονιμοποίηση, χερσαίες εγκαταστάσεις. Έχετε στις περισσότερες των περισσότερων φορών ειδοποιηθεί εγκαίρως χρονικά με δικαίωμα προσφυγής και δεν έχετε κάνει ούτε μία μέχρι τώρα? Αλήθεια ή ψέματα? Για να δούμε πόσο κατά είστε στην επέκταση. Γι' αυτό τα λέω όλα αυτά. Εντάξει, το ότι αναλάβατε πρόεδρος της Επιτροπής εκεί του προγράμματος Γαλάζια Ρόντα, μας το εξηγήσατε. Τελικά είστε κατά των ιχθυοκαλλιεργειών και της επέκτασής τους ή όχι? Εγώ δεν έχω πιστεί, μάλλον για το αντίθετο. Επίσης, στην πρωτολογία τι θέλω να αναφέρω? Θέλω να αναφέρω το γεγονός ότι στο δελτίο τύπου που έβγαλε στα social ο φορέας διαχείρισης μιλάει για 2 επιστολές. Τη μία την έχω λάβει. Την πρώτη, 5/11 του 24, δεν έχω λάβει γνώση και δεν ξέρω το γιατί. Αλήθεια, κύριε Δήμαρχε, ποιος αποφασίζει ό,τι έρχεται για τους Δημοτικούς Συμβούλους, αν θα μας κοινοποιηθεί ή όχι? Άκουσα πριν τον πρώην Δήμαρχο να μιλάει για τα καθαρά νερά της Σαλαμίνας. Σε ολόκληρη τη χώρα, μία χώρα που βρέχεται γύρω-γύρω από θάλασσα, θέλετε να μου πείτε ότι δεν υπάρχουν άλλα καθαρά νερά? Τα καθαρότερα έχει το νησί μου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι και αγαπητοί συμπολίτες, χρόνια τώρα έχουμε αντιληφθεί όσοι είμαστε σε αυτό το νησί, γεννημένοι εδώ, ότι κάποιοι αποφάσισαν πριν από μας για μας.
Και αποφάσισαν και θέλουν πάση θυσία με κάθε τρόπο τη Σαλαμίνα βιομηχανική ζώνη. Όσο αφορά λοιπόν το δικό μου κομμάτι, θα κάνω ό,τι περνάει και ό,τι δεν περνάει από το χέρι μου για να μην το επιτρέψω. Ευχαριστώ πολύ, θα επανέλθω. Κύριε Πρόεδρε, στη δευτερολογία. Λοιπόν, η κυρία Μπόγρη, ελάτε. Ναι, σας έχω σημειώσει όλους, μείνετε ήσυχοι. Κανείς δεν θα μείνει παραπονεμένος, όχι. Όλους. Ελάτε κυρία Μπόγρη, πάμε. Το θέμα που συζητάμε σήμερα το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Έχουμε τοποθετηθεί και δημόσια και με δελτία τύπου. Δεν έχουμε πάρα πολλά πράγματα να πούμε, παρά μόνο πράγματα ουσίας. Και μας έκανε φοβερή εντύπωση, κύριε Πρόεδρε, και δεν ξέρω και εδώ αν και εσείς ίσως θα πρέπει λίγο να βλέπετε τι λαμβάνουν τελικά οι Δημοτικοί Σύμβουλοι. Μας έκανε τρομερή εντύπωση που όσες φορές και αν είχαμε συνεδριάσει για τις ιχθυοκαλλιέργειες δεν ήταν παρόν ο φορέας. Νομίζω το απαιτεί δημοκρατική διαδικασία να είναι και η άλλη πλευρά εδώ. Άρα νομίζω ότι σήμερα κάνουμε μια πιο συλλογική κουβέντα, μια πιο συνολική και ίσως πήραμε και πληροφορίες που μπορεί και να μην τις ξέραμε. Όσο αφορά την επέκταση, και το τονίζω, την επέκταση των ιχθυοκαλλιεργειών, η θέση μας, εμένα ειδικά, ξέρετε ότι είναι γνωστή, αλλά και της παραταξής μου και με το ψήφισμα που είχα καταθέσει ως αντιπεριφερειάρχης, ότι θα πρέπει να ακούγεται η γνώμη των Δημοτικών Συμβουλίων όλων των Δήμων. Και φυσικά ήμουν από τους αντιπεριφερειάρχες εκείνους που έκανα πάρα πολλούς ελέγχους. Κάποιος κύριος μίλησε για το περιβάλλον γύρω από τις ιχθυοκαλλιέργειες και έχει απόλυτο δίκιο. Η μεγαλύτερη μας μέριμνα ήταν να τηρείται η νομιμότητα και η προστασία του περιβάλλοντος. Άρα ήμουν από αυτούς που έστειλα πάρα πολλούς ελέγχους και στα ναυπηγεία και στις ιχθυοκαλλιέργειες και αυτό δεν μπορεί κανένας να αμφισβητήσει. Υπάρχουν οι αυτοψίες στη διάβγεια. Σίγουρα η απόφαση του προηγούμενου Δημοτικού Συμβουλίου δεν μπορούμε να πούμε ότι τηρήθηκε και ο κύριος Ζαλμάς είχε αναλάβει ένα ρόλο να το βγάλει στις τηλεοράσεις λόγω της προσωπικότητάς του. Το είχε πει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν ξέρω τι έγινε από όλα αυτά. Είναι εδώ και ο πρόεδρος του Πέριβου, δεν ξέρω αν είναι ικανοποιημένος από τη συνάντηση που δεν είχε τελικά ποτέ ο κύριος Δήμαρχος με τον Υπουργό Περιβάλλοντος. Εγώ τότε είχα πει να πάμε όλοι μαζί στο Υπουργό Περιβάλλοντος, ίσως και κάποιοι από τον φορέα, για να μπορέσουμε να έχουμε μια πιο συνολική εικόνα. Δεν έγιναν ποτέ, μόνο πιστολιές στον αέρα. Αυτό που εγώ θέλω να σας πω και να το θέσω ως καινούριο στοιχείο, γιατί νομίζω ότι όλοι έχουμε μιλήσει πάρα πολύ και αποτέλεσμα τίποτα. Πριν λίγο καιρό επισκέφτηκα τον κύριο Μπακογιάννη, τον Γενικό Γραμματέα Περιβάλλοντος, ο οποίος είναι και αυτός μαζί με τον κύριο Ταγαρά που χειρίζεται το θέμα των ιχθυοκαλλιεργειών. Είδαμε τον Νοέμβρη τον κύριο Δήμαρχο στο Facebook, στο TikTok, δεν ξέρω κι εγώ που αλλού, να πανηγυρίζει για την παράταση. Αυτό δεν ήταν καλό. Και αυτό το θέτω σαν δεδομένο στους πολίτες και στους συλλόγους. Εάν δεν είχε δοθεί παράταση, ο φορέας το γνωρίζει, θα είχε λήξει το θέμα από ΑΕ Σαλαμίνας. Η παράταση δεν ήταν καλή. Η παράταση είναι αυτή που δίνει την ευκαιρία στον επόμενο Υπουργό, στον νέο Υπουργό, να υπογράψει και να πάει για πιδέλτα την ιχθυοκαλλιέργεια και την ΠΟΑΗ της Σαλαμίνας. Κακώς πανηγυρίζατε, κύριε Δήμαρχε. Έπρεπε να μην είχε δοθεί παράταση και να είχε λήξει το θέμα από ΑΕ για τη Σαλαμίνα. Προφανώς το κάνατε από άγνοια. Το ξέρατε και θέλατε απλά να εντυπωσιάσετε ότι κάτι κάνατε. Και στις δύο περιπτώσεις, νομίζω ότι το επικίνδυνο είναι λίγο. Δεν ξέρω πραγματικά γιατί το κάνατε. Είναι κάτι που αυτό δεν το γνωρίζετε. Καλό είναι να το θέσω στο τραπέζι και μην με αμφισβητήσετε, γιατί μπορώ να επικαλεστώ και τα λόγια του Γενικού Γραμματέα. Ευχαριστώ. Έχει ζητήσει το λόγο για πρωτολογία ο κύριος Κόγιας. Κύριε Πρόεδρε, αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, όπως και τα Δημοτικά Συμβούλια όλων των τελευταίων, τουλάχιστον από ό,τι θυμάμαι, 35 ετών, συγκλίνουν πάντα σε μία απόφαση, θα έλεγα ίδια κάθε φορά που λαμβάνεται. Αυτή η απόφαση έχει τρεις άξονες. Πρώτον, επέκταση. Το Δημοτικό Συμβούλιο πάντα είναι κατά της επέκτασης των ιχθυοκαλλιεργειών. Δεύτερον, έλεγχος. Το Δημοτικό Συμβούλιο πάντα απαιτεί από τις αρμόδιες αρχές, περιφέρειας, υπουργείων κλπ. Τον έλεγχο, τον περιβαλλοντικό και τον λειτουργικό των επιχειρήσεων. Διότι κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει ότι αν οι έλεγχοι γίνονται με σωστό τρόπο και αποδίδουν την πραγματικότητα, τότε οφείλουν όλοι να σεβαστούμε αυτά τα αποτελέσματα. Είτε είναι θετικά, είτε είναι αρνητικά.
Και επίσης ένα τρίτο, πάντα που είναι διαχρονική θέση του Δημοτικού Συμβουλίου, μετά την λήξη της αδειοδότησής τους, να απομακρύνονται από την περιοχή αυτή. Διότι δεν είναι μόνο η Σαλαμίνα που πρέπει να έχει ιχθυοτροφία. Τα έχει για πολλά χρόνια. Για 30 και χρόνια. Ας πάμε και σε κάποιες άλλες περιοχές. Δεν θα πω τόσο πολλά, τα είπε ο Δήμαρχος και τα είπε εξαιρετικά και τι έχουμε κάνει ως Δημοτικό Συμβούλιο διαχρονικά, αλλά και ο ίδιος τι ίδιος έχει κάνει για το θέμα αυτό. Θα ήθελα όμως εδώ να εκφράσω τη δυσφορία μου για το έγγραφο που έστειλε η ΠΟΑΗ Σαλαμίνας και Αδιαπορίων Νήσων προς τον Δήμαρχο, Δημοτικό Συμβούλιο, Πρόεδρο κλπ. Στο έγγραφο αυτό αναφέρει να σας ενημερώσουμε, ήρθαμε, θα έρθουμε, για τη δραστηριότητα των επιχειρήσεων ιχθυοκαλλιέργειας στο νησί. Τα γνωρίζουμε, κύριοι της ΠΟΑΗ, πολύ καλύτερα από εσάς, γιατί ζούμε εδώ και γνωρίζουμε και τις θέσεις τους και τη λειτουργία τους και το κατά πόσο λειτουργούν βλαπτικά ή όχι για το περιβάλλον. Έχουμε άποψη. Δεν περιμένουμε την ενημέρωση από εσάς. Αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Προχωρώντας, προκαλεί με τη φρασιολογία του. Τι λέει? Ο πέριδος διακινεί στοιχεία και υπογραφές χρησιμοποιώντας επιχειρήματα παραπλανητικά και ψευδή. Τα στοιχεία που δίνει ο πέριδος, κύριοι της ΠΟΑΗ, και ακριβή είναι, στηριγμένα σε μελέτες που έχουν διαβάσει οι άνθρωποι του Συλλόγου, που έχουν βρει στο διαδίκτυο, που έχουν πληροφορηθεί από ανθρώπους που είναι γνώστες της πραγματικότητας, όπως και όλοι οι σύλλογοι, όπως και όλοι οι φορείς, δεν διακινούν ούτε παραπλανητικά, ούτε ψευδή επιχειρήματα. Μην προσπαθείτε να μας ρίξετε στάχτη στα μάτια. Αυτά αλλού, όχι εδώ. Και επίσης, το χειρότερο από όλα, προχωρούν και σε ειρωνίες. Του στυλ, ούτε παιδάκια μικρά, τη στυλ της Δημοτικού λέει, ακόμα και παιδάκια μικρά ξέρουν ότι το 440 δεν είναι πολλαπλάσιο του 126. Μα είναι το θέμα αν είναι 440 ή αν είναι 4.400 σε πάση περιπτώσει. Αυτό είναι το θέμα. Το θέμα είναι ότι η οποιαδήποτε επέκταση, και εγώ δεν είναι το να κλείσουμε τις επιχειρήσεις. Σαφέστατα, αν λειτουργούν περιβαλλοντικά, λειτουργικά και εις όφελος της οικονομίας του τόπου, φυσικά να λειτουργήσουν και φυσικά να προστατεύουν και το περιβάλλον, αλλά και το επιχειρηματικό τους οικονομικό όφελος. Κανένας δεν πει όχι. Αλλά μη μας ειρωνεύεστε, αν γνωρίζουμε ότι τα παιδάκια του Δημοτικού, τα εφιολογήματά σας παρακαλώ, να τα λέτε αλλού και όχι σε αυτό το βήμα. Εδώ λοιπόν θα σεβαστούμε και εμείς την άποψή μας, την άποψή σας, και εσείς τη δικιά μας. Με ωραίο τρόπο και με σοβαρά επιχειρήματα. Τα υπόλοιπα εκεί που σας παίρνει. Και κλείνουνε λέγοντας περί κραυγών αναθέματος κλπ. Δεν είναι κραυγές αναθέματος, κύριοι της ΠΟΑΗ. Είναι η φωνή της αγωνίας ενός τόπου ο οποίος ανησυχεί για το περιβάλλον του. Ένα περιβάλλον με άπειρο κάλος, το οποίο κάποιοι θέλουν να πλήξουν. Γιατί μην μου πείτε ότι δεν είναι πλήγμα, έτσι, μία επιχείρηση ιχθυοκαλλιέργειας που λειτουργεί, θα έλεγα, όταν λειτουργεί και εφόσον λειτουργεί, χωρίς τους απαραίτητους ελέγχους. Αν γίνονται οι έλεγχοι και είναι αυτοί αποδίδουν ορθά τη λειτουργία σύμφωνα με τους νόμους, θα τη δεχθούμε. Κατά πόσον τώρα είναι ένα ζήτημα αυτό. Και ένα άλλο το οποίο πρέπει να τονίσουμε, κύριε Πρόεδρε, και κλείνω, ευχαριστώ για την ανοχή σας. Στις 5 Ενάτου του 2024 συνεδρίασε το Δημοτικό Συμβούλιο
με θέμα την έκφραση γνώμης του Δημοτικού Συμβουλίου για το νέο ειδικό χωροταξικό πλαίσιο τουρισμού και στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων αυτού. Εκεί λοιπόν είχα τοποθετηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο και είχα αναπτύξει τα επιχειρήματα γιατί η Σαλαμίνα πρέπει να ενταχθεί στην κατηγορία Γ που έλεγε αναπτυσσόμενες περιοχές. Διότι πράγματι είμαστε μια περιοχή με αναπτυσσόμενο τουρισμό πολλών μορφών. Γενικό τουρισμό, οικογενειακό, θρησκευτικό, περιβαλλοντικό, εναλλακτικό. Τότε λοιπόν ανακάλυψα και νομίζω ίσως και άλλοι δημοτικοί σύμβουλοι να το είχαν δει, ότι μας έβαζαν στην κατηγορία μη αναπτυγμένες περιοχές. Δηλαδή ένα νησί το οποίο φιλοξενεί τουλάχιστον 5 μήνες το χρόνο έναν αρκετά μεγάλο αριθμό ημερήσιων ή και πολλών ημερών τουρισμού, το κατατάσσουν σε μη αναπτυγμένες περιοχές. Για ποιο λόγο αυτό? Και διαβάζοντας τη μελέτη φτάσαμε στο διατάφτα ότι εάν εντασσόταν η Σαλαμίνα στην κατηγορία Γ, αναπτυσσόμενες περιοχές, έτσι, θα έπρεπε αυτόματα να κλείσουν όλες οι ηχθειοκαλλιέργειες. Άρα λοιπόν, εδώ υπήρχε μια συμφωνία ή συμπαιγνία θα έλεγα των φορέων που προωθούν τη ΣΠΟΑΗ και των φορέων που προωθούν τον τουρισμό, το χωροταξικό και τις ΜΠΕ του τουρισμού. Γιατί λοιπόν κατέταξαν τη Σαλαμίνα στις μη αναπτυγμένες περιοχές? Για να μην έχουν το δικαίωμα να αναπτυχθούν τουριστικά και όταν λήξει να φύγουν αυτές οι επιχειρήσεις. Γι' αυτό λοιπόν και συμφωνήσαμε τότε ως Δημοτικό Συμβούλιο και αποφασίσαμε να ζητήσουμε την ένταξη της Σαλαμίνας στην κατηγορία Γ. Και τουριστικά να αναδειχθούμε και να λειτουργούν οι ηχθειοκαλλιέργειες όσο περιβαλλοντικά δεν μολύνουν και λειτουργούν σωστά μέχρι λήξη θητείας. Αυτή είναι η θέση του Δημοτικού Συμβουλίου και αυτή συνεχίζει να είναι μέχρι σήμερα. Για να κλείσουμε, κύριε Γόγια, παρακαλώ. Ναι, θα πω δύο λεπτά. Έχετε και δευτερολογία, μα θέλετε. Ο κύριος Ζαλμάς έχει ζητήσει το λόγο για πρωτολογία. Σας ακούμε, κύριε Ζαλμά. Καλησπέρα σας, καταρχάς. Θα προσθέσω στα λόγια του κυρίου Κόγια. Η Σαλαμίνα είναι ένα ταλαιπωρημένο και κακοποιημένο νησί από όλους τους Έλληνες κυβερνώντες και αυτή η κακοποίηση ξεκινάει από τις αρχές του περασμένου αιώνα. Γιατί ενώ η Σαλαμίνα θα έπρεπε να είναι το στολίδι της Αθήνας, την έχουν καταντήσει χαβούζα. Και τα εγκλήματα είναι απανωτά. Τι να πρωτοσημειώσει κανείς? Το τεράστιο, απεχθές, ντροπιαστικό, βάρβαρο έγκλημα που έχει γίνει στον ιερό τόπο της Ναυμαχίας, όπου οι Έλληνες κυβερνώντες εξυπηρετώντας εαυτούς και ημετέρους το έχουν κατατήσει σκουπιδαριό, γιατί δεν υπάρχει αγάπη για την πατρίδα και δεν υπάρχει νιάξιμο. Γιατί αυτός ο τόπος εκεί, αυτή τη στιγμή θα πρέπει να είναι έτσι φτιαγμένος, ώστε ο Ευρωπαίος τουρίστας ερχόμενος στην Ελλάδα πρώτα να φτάνει εκεί, να ανάβει ένα κερί από ευγνωμοσύνη που δεν μιλάει περσικά σήμερα και μετά να πηγαίνει στην Άξο, στην Πάρο και στη Μύκονο. Αλλά δεν υπάρχει αγάπη. Μέσα σε όλη αυτή τη διαδικασία δηλαδή λοιπόν υποβάθμισης του νησιού έχετε να προσθεθεί και το καρκίνωμα, κατά τη γνώμη μου, των ηχθειοκαλλιεργειών. Σήμερα έγινε μια προσπάθεια να γίνει... Μισό λεπτό. Σήμερα έγινε μια προσπάθεια από τους ανθρώπους των ηχθειοκαλλιεργειών να γίνει το μαύρο άσπρο, να γίνει η νύχτα μέρα. Μα η καταστροφή που δημιουργούν οι ηχθειοκαλλιέργειες είναι αδιαφυσβήτητη. Όποιος μπει στο ίντερνετ θα διαβάσει κατεβατά από επίσημους φορείς, από αξιόπιστους φορείς και Έλληνες και ελληνικούς και ξένους.
Και αν διαβάσει, μόνο στο ακτέα να μπει κανείς και να διαβάσει, φτάνει. Από την άλλη μεριά, δεν ξέρουμε κατά πόσον και είναι δυσυπόστατη αυτή η ζημιά και για τον τουρισμό και στον τουρισμό και στο θαλάσσιο περιβάλλον. Ανυπολόγιστη ζημιά. Λέει δεν υπάρχουν δρόμοι εκεί που γίνονται. Και ποιος σου είπε ότι μετά αύριο μπορεί να ανοίξει δρόμος να γίνει, να αξιοποιηθεί αυτός ο κόλπος. Έχουν καταστρέψει πάρα πολύ ωραίους κόλπους σε όλη την Ελλάδα. Και εφόσον οι έλεγχοι γίνονται σωστά, καταρχάς οι άδειες που παίρνουν οι ιχθυοκαλλιέργειες δίδονται από το δημόσιο, και ενώ υπάρχει ας πούμε ένας αριθμός δικτών που πρέπει να ελέγξει το δημόσιο για να δώσει την άδεια, δεν έχουν ελέγξει ούτε το 30% των δικτών αυτών. Και βασίζονται μόνο στο 10, στο 15 και στο 20% των δικτών για να δώσουν την άδεια. Και αν οι έλεγχοι που γίνονται στα ιχθυοκαλλιέργειες είναι σωστοί και γίνονται σωστά, γιατί υπάρχει αυτή η καταστροφή στο βυθό της θάλασσας, την οποία δεν χρειάζεται να τη διαβάσουμε, την έχουμε δει και μόνοι μας με τη μάσκα. Και από τα περιτώματα των ψαριών και τα κατάλοιπα των τροφών, αλλά και από τα σκουπίδια που πετάνε οι υπάλληλοι των ιχθυοκαλλιεργειών στη θάλασσα, που είναι σακούλες τροφίμων, τροφής, που είναι δίχτυα, παλαιά δίχτυα, οτιδήποτε χρειάζεται να πεταχτεί, μπας περιπτώσει το πετάνε στη θάλασσα. Λοιπόν, η καταστροφή είναι αδιαφυσβήτητη. Που σε μια χώρα η οποία στηρίζεται στον τουρισμό, θα έπρεπε αυτές οι ιχθυοκαλλιέργειες να γίνει να χωροταξιθούν, όπως είπατε, που είναι εξηγήσιμο γιατί η Ελλάδα δεν έχει χωροτάξει. Δεν έχει κάνει χωροταξία στο ζήτημα αυτό. Γιατί όπου βρίσκει μια χαβούζα, βάζει εκεί τα πράγματα που θέλει, δεν θέλει να πάει αλλού. Λοιπόν, θα έπρεπε, η Ελλάδα έχει εκατοντάδες ξερονίσια. Να πληρώσουν οι κύριοι οι οποίοι θέλουν να ανοίξουν ιχθυοκαλλιέργεια, να πάνε να κατασταθούν εκεί. Και να έχουν τα καραβάκια τα δικά τους, να μεταφέρουν τις τροφές, το προσωπικό να είναι με βάρδιες κλπ. Εμένα με πήγαινε ο πατέρας μου στα διαπόρια για μπάνιο και ήταν ένας παράδεισος. Άντε πάρτε μια μάσκα και πηγαίνετε στα διαπόρια τώρα, να δείτε την κατάσταση του βυθού. Έτσι. Και φυσικά δεν μιλάμε για την ποιότητα των ψαριών. Αυτή τη στιγμή δεν εξετάζουμε τι ποιότητα ψαριών παράγει η ιχθυοκαλλιέργεια. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Μας ενδιαφέρει τι βλάβη κάνει στον τουρισμό. Ποιος θα ήθελε να πάει να κολυμπήσει ή να κάνει διακοπές δίπλα σε ιχθυοκαλλιέργεια. Γιατί σε λίγο θα μας πούνε ότι κάνει και καλό. Ότι να πάρουμε αυτό που είπε. Να πάρουμε ιχθυοκαλλιέργειες και να τις πάμε στη Μύκονο, στην Άξο, στη Σαντορίνη, να ενθουσιαστεί ο τουρίστας να γεμίσει τον ίσι κόσμο. Μα δηλαδή είναι ντροπή να τα λέτε αυτά τα πράγματα και υποτιμάτε και την νοημοσύνη μας. Λοιπόν, η ζημιά είναι αδιαφυσβήτητη, δεν πρέπει να υπάρξει επέκταση. Δεν ξέρω αν οι ίδιοι υπάρχουσες εγκαταστάσεις λειτουργούν σωστά και νομότυπα. Οι έλεγχοι δεν αποδίδουν, διότι βλέπουμε ότι η καταστροφή συνεχίζεται. Και για μένα, κυρία Μπόρη, είπατε κάτι προηγουμένως. Εγώ είπα ότι αν γίνει μια κίνηση από τον κόσμο, εγώ θα βάλω τον εαυτό μου μπροστά. Δεν είπα ότι θα αναλάβω εγώ. Δεν έχω κανάλι δικό μου να δημοσιοποιήσω πράγματα. Εάν γίνει μια κίνηση από τον κόσμο και κληθώ, θα βάλω τον εαυτό μου μπροστά, να αξιοποιήσω τη δημοσιότητά μου και να δώσω δύναμη σε αυτή την κίνηση. Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, λοιπόν, η ελπίδα είναι στα χέρια των πολιτών. Ξεσηκωθείτε. Ευχαριστώ πολύ. Έχει ζητήσει το λόγο για πρωτολογία ο κύριος Αλαΐσκας, ο Θανάσης Αλαΐσκας. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Αν και με κάλυψε στο απόλυτο ο κύριος Ζαλμάς, επειδή νομίζω ότι προκληθήκαμε εδώ στην αρχή από την τοποθέτηση των ανθρώπων που έχουν συντάξει τις μελέτες και υπερασπίζονται βέβαια τις επιχειρήσεις τους. Ακούστηκε ότι η μελέτη του Μακάλιστερ είναι 90 σελίδες, ενώ η δικιά μας η μελέτη είναι 1000 σελίδες. Ακούστηκε ότι ποιος έχει προσβάλει τις μελέτες τις δικές μας. Ακούστηκε ότι εμείς αφού είμαστε τόσο καλοί και δεν μας έχει προσβάλει κάποιος ή δεν μας έχει αμφισβητήσει κάποιος, όλα είναι ρόδινα. Αυτός είναι ο ένας λόγος. Ο αντίλογος, και θα χρησιμοποιήσω κάποια στοιχεία του Πανελλήνιου Δικτύου Ακτέα, που μας λέει ότι και περιβαλλοντολογικά και οικονομικά αυτό το πράγμα είναι καταστροφή. Το 2011
κάτω από την πίεση δυσμενών οικονομικών συνθήκων δημιουργήθηκε το σχέδιο ΠΟΑΗ, το οποίο στόχευε στην επέκταση σημερινών ηχθειοκαλλιεργειών σε όλη την Ελλάδα. Ενώ σαν στόχος διεύρυνσης του πρωτογενούς τομέα προφανώς είναι θεμιτός, η επιλογή και κυρίως η υλοποίηση ενός τέτοιου εγχειρήματος, που θα αντιληφθείτε στη συνέχεια περιβαλλοντολογικά και οικονομικά, είναι καταστροφικό, μας λέει η ΑΚΤΕΑ, και πάει να το τεκμηριώσει, καθώς χρησιμοποιεί αυτή τη μελέτη Μακάλιστερ, στην οποία τι έρχονται και λένε αυτοί, ότι παίρνουν 35 διεθνή δείκτες, τα λεγόμενα standards, από τα οποία εξετάζουν 9 ΠΟΑΗ, από τις οποίες οι 9 ΠΟΑΗ αυτοί καλύπτουν από το 9 έως το 34% στην καλύτερη των περιπτώσεων τα στάνταρ αυτά. Και χαρακτηριστικά λένε ότι σε μία μελέτη του Κορινθιακού κόλπου, που περιλαμβάνει και τη Φωκίδα, η μελέτη αυτή συντάχθηκε με στοιχεία του 2015, ενώ μιλάμε τώρα ότι πάει να ψηφιστεί το 2025, μετά από 10 χρόνια χωρίς καμία επικαιροποίηση. Ενδεικτικά λέω, έχει πολλά για να μην κουράσω το σώμα. Εγώ θα κάνω και μια άλλη ερώτηση. Έγκριτες εφημερίδες πανελλήνιας εμβέλειας λένε με πολλά άρθρα ότι οι ηχθειοκαλλιέργειες καταστρέφουν τα λιβάδια Ποσειδονίας. Εσείς έχετε μηνύσει κάποια από αυτές τις εφημερίδες που σας δίνει φημή? Γιατί εσείς είπατε δεν έχει αμφισβητήσει κανένα τα λεγόμενά μας. Εγώ το πάω ανάποδα. Είναι καθημερινή, η εφημερίδα των συντακτών, είναι αυτεμπορική, το Λάιφο, πάρα πολλές εφημερίδες, είτε ιντερνετικές είτε έντυπες, λένε ότι για κάθε τετραγωνικό λιβαδιού Ποσειδονίας που καταστρέφεται, χρειάζεται 100 χρόνια για να αποκατασταθεί. Για κάθε τετραγωνικό, 100 χρόνια για να αποκατασταθεί. Τους μηνύσατε εσείς για αυτή τη δυσφήμιση? Δεν το γνωρίζω. Μετά ακούσαμε ότι, έλα μου, λέει, το πάνε, λέει, 2 λέει, καθηγητές ενός πανεπιστημίου. Δεν ξέρω για ποιο πανεπιστήμιο εννοείται. 25 Φεβρουαρίου η Σχολή Δημόσιας Υγείας του Χάρβαρντ έκανε ολόκληρη διάλεξη για την καταστροφή των λιβαδιών Ποσειδονίας που προκαλείται από τις ηχθειοκαλλιέργειες. Δεν ξέρω, κάπου ακουστά το έχω αυτό το Χάρβαρντ. Λοιπόν, η Σαλαμίνα, όπως ακούστηκε, είμαστε περικυκλωμένοι από πληθώρα δραστηριοτήτων που επιβαρύνουν το περιβάλλον. Ναυπηγεία, ναύσταθμος, μονάδα φυσικού αερίου, αγκυροβόλια πλοίων, διελεύσεις πλοίων, ηχθειοκαλλιέργειες, διελιστήρια, κάτε μας. Και εμείς το έχουμε αποδείξει αυτό το πράγμα. Το έχουμε αποδείξει, αν θέλετε να μιλήσουμε για αυτή τη δημοτική αρχή, αλλά είναι άδικο να μιλήσουμε για αυτή τη δημοτική αρχή, γιατί μέλη της αντιπολίτευσης, ενώ όλοι συμφωνούμε, προσπαθούν να κάνουν επίθεση είτε στο Δήμαρχο είτε στη Δημοτική Αρχή, αφήνοντας υπονοούμενα τελικά εσείς είσαστε υπέρ ή κατά. Εγώ δεν έχω καταλάβει ακόμα με ποιους είσαστε. Αυτή η Δημοτική Αρχή από το 19 μέχρι σήμερα 2 φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο έχει ψηφίσει ενάντια σε ηχθειοκαλλιέργειες. Παρ' όλα αυτά όμως, θα είμαι άδικος να πω ότι όλες οι δημοτικές αρχές από το 11 μέχρι σήμερα έχουν ψηφίσει ομόφωνα ενάντια σε ηχθειοκαλλιέργειες. Από το 11 είναι σίγουρα το έχω βρει, αν είναι και παραπίσω ζητώ συγγνώμη. Άρα, γιατί εδώ πάλι να έρθουμε να μαλώσουμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο και να μην ενώσουμε τη φωνή μας απέναντι σε κάτι που όλοι συμφωνούμε? Και να πούμε εσείς τελικά είσαστε, εμείς δεν είμαστε και... Δηλαδή, αυτό το πράγμα δεν νομίζω ότι ωφελεί κανέναν και ειδικά ο κόσμος, ειδικά αυτή τη χρονική στιγμή, μας θέλει όλους ενωμένους. Δεν μας θέλει πάλι μέσα στη διχόνοια. Δηλαδή, θα είναι ωραίο να καθίσουμε να πούμε εμείς, ναι, εσείς αφήνετε το υπονοούμενο, αλλά εμείς δεν σας είδαμε κανέναν από εσάς στη συναυλία του Πέριβος, που ό,τι μας ζητήθηκε από το Δήμο προσφέρθηκε και ήμασταν όλοι εκεί παρόν. Πάμε παρακάτω. Αυτό δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, όσον αφορά, και θέλω να κλείσω, το ραντεβού που είχε η κυρία Μπόγρη με το Γενικό Γραμματέα και είπε ότι ήταν καταστροφικό το ότι πήραμε παράταση. Άρα ο Γενικός Γραμματέας, θέλω να μας το πείτε στο μικρόφωνο, σας είπε ότι δεν υπήρχε καμία πιθανότητα να υπογραφεί ΠΟΑΗ και κακώς πήρατε παράταση. Σας το είπα αυτό το πράγμα? Θέλουμε να ακουστεί. Εγώ θέλω να το ακούσω. Ένα λεπτό, δεν είναι τώρα η διαδικασία. Θα θέλω να το ακούσω. Αν σας είπε ότι κακώς πήρατε, γιατί τελικά εμείς δεν την υπογράφαμε και εσείς ήρθατε και μας πιέσατε να πάρουμε την αναβολή.
Αυτά προς το παρόν. Ωραία. Θέλει κάποιος συνάδελφος το λόγο από όσους δεν έχουν ήδη πρωτολογήσει? Η κυρία Ραβανή. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω καταρχήν να δηλώσω τη δημόσια απογοήτευσή μου ως προς τους βουλευτές της Β' Πειραιά που δεν είναι σήμερα εδώ, παρόλο που έχουν προσκληθεί, εκτός της κυρίας Ασημακοπούλου που έχει στείλει κάποιον εκπρόσωπο και του ΚΚ μέσω της κυρίας Παπαελευθερίου, να εξαιρέσω. Το θεωρώ ιδιαίτερα υποτιμητικό για τον Σαλαμίνιο πολίτη, αυτό από τις βουλευτές μας. Θα τους θυμηθούμε στην προεκλογική περίοδο, να είναι βέβαιοι γι' αυτό. Πάμε τώρα ως προς την πολιτική ευθύνη της Δημοτικής Αρχής, θα ήθελα λίγο να ξεκινήσω. Ως προς την παραπληροφόρηση που είπε η συνάδελφός μου, η κυρία Φουρίκη, θα συμφωνήσω σε αυτό το τομέα. Ωστόσο, θα ήθελα εγώ λίγο να σταθώ στα πεπραγμένα του Δημάρχου που έκανε, όπως είπε, σύμφωνα με την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που είχαμε ψηφίσει ως προς κινήσεις που έπρεπε να κάνει η Δημοτική Αρχή. Έτσι θα πω απλά, ξεκινώντας χαλαρά λίγο, ότι μας διάβασε επιστολές στον Πρωθυπουργό, επιστολές στους βουλευτές, επιστολές στην ιστοσελίδα ΑΚΤΕΑ, επιστολή υποστήριξη στο ΑΚΤΕΑ κτλ. Αντί βέβαια για συναντήσεις με τον Υπουργό Περιβάλλοντος, Ενέργεια, βουλευτές, Περιφερειάρχη και Αντιπεριφερειάρχη ίσως. Αντί λοιπόν συναντήσεις, η Δημοτική Αρχή προτίμησε να στείλει απλά επιστολές. Εγώ θα την έλεγα δυναμική της καρέκλας. Από την καρέκλα μας στέλναμε επιστολές. Για τέτοια δυναμική μιλάμε. Αυτό είναι μια πολιτική ευθύνη, θεωρώ. Πάμε τώρα όμως στα σημαντικά που ακούσαμε. Σας άκουσα όλους πραγματικά πάρα πολύ προσεκτικά. Θεωρώ επίσης ότι γνωρίζοντας τώρα, δεν το γνώρισα κι εγώ, ότι έχετε ζητήσει σαν φορέας 2 φορές σύγκληση Δημοτικού Συμβουλίου προκειμένου να ακουστούν οι θέσεις σας, οι απόψεις σας. Πραγματικά δεν το γνώριζα. Οφείλω να δηλώσω ότι εδώ μιλάμε για κάτι πολύ αντιδημοκρατικό. Δεν ξέρω γιατί και εμείς δεν λάβαμε γνώση και γιατί δεν έγινε κυρίως. Κάθε φωνή πρέπει να ακούγεται, κάθε θέση πρέπει να ακούγεται. Θεωρώ, αυτό είναι η δημοκρατία. Όπως φυσικά και γιατί δεν ερχόταν το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, παρόλο που εδώ οι συλλόγοι μέσω των πολιτών και τα λοιπά είχαν πάλι ζητήσει σύγκληση. Εδώ είναι ένα θέμα λίγο έτσι που χωράει μια περαιτέρω σκέψη. Καταλαβαίνω την αγωνία σας ως προς την επιχειρηματικότητα. Είμαι και εγώ η ίδια επιχειρηματίας και καταλαβαίνω την αγωνία σας. Απ' την άλλη μεριά καταλαβαίνω όμως και την αγωνία των πολιτών που εγώ εκπροσωπώ εδώ μέσα σήμερα. Σαφώς θα πρέπει να υπάρξει σωστή πληροφόρηση. Εδώ υπάρχει μια διάσταση, άκουσα πριν και τον κύριο Κόγια να λέει, ότι δεν λέτε την αλήθεια ως προς την αύξηση. Έτσι, αυτό είναι ένα ζητούμενο που θεωρώ ότι πρέπει να αποσαφινιστεί. Ως προς τη σωστή πληροφόρηση πάντα το λέω, που πρέπει να έχουμε όλοι, και εμείς και οι πολίτες. Εγώ δεν είμαι επιστήμονας βέβαια, για να μπορώ να σας μιλήσω για περιβαλλοντικούς όρους κτλ. Μας είπατε ότι η μόλυνση είναι πολύ περιορισμένη, η περιβαλλοντική μάλλον επιβάρυνση είναι πολύ περιορισμένη κτλ. Εγώ θεωρώ ότι από αλλού ξεκινάει το πρόβλημα. Η υποβάθμιση της Σαλαμίνας περιβαλλοντικά και όχι μόνο υφίσταται εδώ και πάρα πολλά χρόνια σε πάρα πολλούς τομείς. Άρα, θεωρώντας ότι όσο και μικρή να είναι η περιβαλλοντική μόλυνση που μπορεί να υπάρχει από τις ιχθυοκαλλιέργειες, από την επέκταση, όσο μικρή και αν είναι αυτή, εγώ θα το δεχτώ αυτό που λέτε. Παρ' όλα αυτά, σίγουρα ότι όπου υπάρχει άνθρωπος υπάρχει και μόλυνση, αυτό το ξέρουμε. Λοιπόν, άρα λοιπόν, θεωρώ ότι η Σαλαμίνα δεν αντέχει την παραμικρή υποβάθμιση επιπλέον σε κανέναν τομέα πια. Είτε αυτό είναι περιβαλλοντικά, είτε τουριστικά, είτε οτιδήποτε.
Νομίζω ότι από εκεί ξεκινάει το πρόβλημα. Η Σαλαμίνα είναι ήδη πολύ βεβαρημένη σε όλους τους τομείς. Γι' αυτό λοιπόν οι κάτοικοι έχουν αγωνία γι' αυτό. Όλοι. Ακόμα και αν δεν καταλαβαίνουν, όπως και εγώ πολλές φορές, περιβαλλοντικούς όρους και όλα τα σχετικά. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να πω, παρόλο που καταλαβαίνω την αγωνία σας, σίγουρα, εγώ πραγματικά, όσο και αν είναι η περιβαλλοντική έτσι, επιβάρυνση μικρή, έτσι όπως το λέτε εσείς, εγώ δεν θα μπορούσα πραγματικά να δεχθώ καμία επιπλέον περιβαλλοντική υποβάθμιση του νησιού σε αυτή την περίπτωση. Και ένα τελευταίο που θα ήθελα να ρωτήσω, που με προβλημάτισε πολύ και θα ήθελα κάποιος από το φορέα να μου απαντήσει. Πριν 2 ημέρες έλαβα στο email μου και νομίζω και άλλοι συνάδελφοι, δεν ξέρω αν λάβανε όλοι, την απάντηση που δώσατε στον κύριο Δερτούζο την προωθήσατε σε εμάς, στους Δημοτικούς Συμβούλους. Σε όλους, σε κάποιους, σε αρκετούς ξέρω πάντως. Εγώ θα ήθελα να μάθω από πού βρήκατε τα email. Γιατί πολλά εκ των οποίων θεωρούνται προσωπικά δεδομένα, διότι να γράφεται ολόκληρο το ονοματεπώνυμο, όπως είναι και το δικό μου. Και μάλιστα το δικό μου δεν είναι καν δημοσιευμένο παντού. Πουθενά, συγγνώμη, ούτε σε social media, ούτε πουθενά. Είναι το email που είχα δώσει στην προηγούμενη θητεία μου ως Δημοτικής Σύμβουλος, για να μου στέλνει ο Δήμος τις εισηγήσεις των συνεδριάσεων κτλ. Θέλω μία απάντηση σε αυτό. Πού βρήκατε το δικό μου email και ενδεχομένως των συναδέλφων μου. Ευχαριστώ πολύ. Θέλει κάποιος συνάδελφος το λόγο από όσους δεν έχουν μιλήσει καθόλου? Ναι, εντάξει. Λοιπόν, άρα, για δευτερολογίες, η κυρία Μπόγρη. Χαίρομαι που είπε ο κύριος Αλέσκας ότι ήταν πολύ διχαστικός όταν ανέβασε το post, ότι εγώ δεν ήμουν στην συναυλία του Πέριβου. Ντροπή. Σε ένα τόσο σοβαρό θέμα, να κάθεστε να βλέπετε αν εγώ ήμουν στην συναυλία του Πέριβου και να ανεβάζετε και post στο Facebook. Πραγματικά πολύ διχαστικό. Ντράπηκα που είμαι Δημοτικός Σύμβουλος και που είμαι συνάδελφός σας. Δεν έπρεπε ποτέ να το είχατε κάνει. Και φυσικά πήρατε και την απάντηση. Θα το ξαναπώ λοιπόν για να το καταλάβουν οι δημότες που ενδιαφέρονται όπως όλοι εδώ μέσα. Δεν είναι θέμα ποιος θα πει τα πιο εντυπωσιακά λόγια γιατί κατά της επέκτασης των ηχθειοκαλλιεργειών. Πολύ λάδι και τηγανίτα τίποτα λέμε στην Κούλουρη. Εννοείται ότι είμαστε όλοι ενάντια της επέκτασης. Δεν χρειάζεται να πούμε πομπόδι λόγια. Θα πω όμως πάλι το εξής για να το εμπεδώσετε. Στη συνάντησή μου με τον Γενικό Γραμματέα πρόσφατα, με τον κύριο Μπακογιάννη, όταν τον ρώτησα αν δεν είχε δοθεί η παράταση που πανηγύριζε ο Δήμαρχος ότι διεκδίκησε και κέρδισε, τι θα είχε γίνει, η απάντηση ήταν το θέμα ΠΟΑΗ Σαλαμίνας είχε λήξει. Δεν θα γινόταν ποτέ η ΠΟΑΗ για τη Σαλαμίνα. Καλό λοιπόν σήμερα να αποφασίσουμε να πάμε στον κύριο Παπασταύρου, κάτι που δεν το ακούσατε την προηγούμενη φορά που το είπα. Έχω επικοινωνήσει ήδη με τον νέο Υπουργό, ήταν στην Ισπανία τώρα με τον Πρωθυπουργό. Πάμε λοιπόν, εγώ, ο κύριος Δήμαρχος, ο κύριος Πρόεδρος του Πέριβου, δεν ξέρω αν είναι εδώ ο κύριος από τους ενεργούς πολίτες, ο κύριος Φαρμακόρης, θα θέλαμε να ακούσουμε και την άποψή του. Πάμε λοιπόν στον κύριο Παπασταύρου, να μιλήσουμε με τον ίδιο τον Υπουργό. Κανένας δεν πρόκειται να σας κλείσει την πόρτα, αρκεί να το ζητήσετε. Να πούμε τις απόψεις μας, να ακουστούμε επιτέλους και να ζητήσουμε να μην δοθεί παράταση πάλι στην ΠΟΑΗ και το θέμα Σαλαμίνας να λήξει. Κακώς πανηγυρίσατε, κακώς το διεκδικήσατε κύριε Δήμαρχε, μπορεί κάποιος από τους συνεργάτες σας να σας κορόιδεψε, να σας είπε πράγματα που δεν ισχύουν και να παρασυρθήκατε κι εσείς και να διεκδικήσατε την παράταση και να την κερδίσετε και στην ουσία κάνατε κακό. Χωρίς να το ξέρετε, εγώ δεν λέω ότι το ξέρατε, δεν είμαι διχαστική. Πρέπει να το διορθώσουμε αυτό το λάθος. Καμία παράταση το Νοέμβρη να λήξει και να τελειώνει το θέμα της Σαλαμίνας. Λοιπόν, για δευτερολογία, κυρία Παπαελευθερίου. Για άλλη μια φορά θα πω το εξής. Και την προηγούμενη φορά στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε κάνει τη διαπίστωση και είχαμε μια ομόφωνη απόφαση ότι όχι στην επέκταση για τις ηχθειοκαλλιέργειες. Σήμερα βλέπω να καταλήγουμε στο ίδιο αποτέλεσμα και ουσία καμία. Να μείνουμε μόνο στη διαπίστωση.
Αν θυμόσαστε, αρκετοί από εσάς ήσασταν εδώ και την προηγούμενη φορά, είχα βάλει κάποια ζητήματα και είχα πει ότι πέρα από τις συναντήσεις με τους υπουργούς και όλα αυτά που βλέπετε ότι δεν υπάρχει αποτέλεσμα, γιατί έτσι δεν μπορείς να πιέσεις, η πίεση είναι μία. Και αυτή η πίεση είναι να νεκρώσει πραγματικά η Σαλαμίνα έστω και για μία μέρα με κλειστά μαγαζιά, η Δημοτική Αρχή να αναλάβει να μισθώσει πούλμαν, να μαζευτεί ο κόσμος όλος και να πάμε πάνω. Μόνο έτσι θα μπορέσει να ασκήσεις πίεση. Με τις κουβέντες και τα πας στο Υπουργείο και 2-3 και 5-6 και θα είμαστε το ίδιο αποτέλεσμα και αυτοί δουλεύουν για εμάς χωρίς εμάς. Προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αυτά. Τα γνωρίζουμε όλοι. Είπε ο κύριος Κόγιας πριν, τουρισμός με ηχθειοκαλλιέργειες. Ναι, κονταροχτυπιούνται τα μεγάλα κεφάλαια. Αυτή είναι η ουσία. Ποιος την πατάει? Το μυρμήγκι που βρίσκεται ανάμεσά τους, εμείς, οι κάτοικοι. Είτε έτσι κι αλλιώς εμείς θα την πατήσουμε για άλλη μια φορά. Είπε ο κύριος Ζαλμάς, ξεσηκωθεί ο κόσμος και να μπει μπροστά. Ποιος θα τον ξεσηκώσει τον κόσμο? Εδώ εμείς δημοτικοί σύμβουλοι είμαστε. Παίρνουμε αποφάσεις. Τι κάνουμε? Τι λέμε στον κόσμο? Πότε κλείνουμε? Τα κλείνουμε όλα. Τα κλείνουμε όλα, κύριε Δήμαρχε. Τα κλείνουμε όλα. Τα κλείνουμε και ανεβαίνουμε με πούλμαν πάνω στους υπεύθυνους και τους λέμε ότι φτάνει πια. Φτάνει πια αυτή η υποβάθμιση. Είπε ο κύριος Ζαλμάς πριν για το αρχαίο λιμάνι. Σοβαρά? Γιατί δεν ξέρουμε ποιανών κυβερνήσεων είναι οι ευθύνες αυτές που τα αφήνουν και βρίσκονται σε αυτή την κατάσταση? Δεν ξέρουμε γιατί κάνουν τα στραβά μάτια? Όλα τα ξέρουμε. Και τι κάνουμε εμείς? Απλά διαπιστώνουμε. Φτάνει πια η διαπίστωση. Πάρτε θέση ουσιαστική. Σας είπα, η λαϊκή συσπήρωση είναι εδώ και κόσμο να κινητοποιήσει και μαζί σας να ανέβουμε και να διεκδικήσουμε αυτό που μας αξίζει, μια ανθρώπινη ζωή. Για μας και τους κατοίκους όλους του νησιού. Για δευτερολογία έχει ζητήσει τον λόγο ο κύριος Κόγιας. Κύριε Πρόεδρε, θα συνεχίσω από εκεί που είχα τελειώσει. Γιατί λοιπόν η πολιτεία η ίδια μέσω της ΣΜΠΕ τουρισμού θεωρεί ασύμβατες δραστηριότητες τουρισμό και ηχθειοκαλλιέργεια, αν οι ηχθειοκαλλιέργειες δεν προκαλούν καμία βλάβη στο περιβάλλον ή σε άλλες λειτουργίες μιας κοινωνίας, την οικονομία κλπ. Θα έπρεπε ίσα-ίσα να τις θεωρεί και συμβατές. Να στήριζε η μία την άλλη. Έρχεται λοιπόν η ίδια η πολιτεία και μας λέει, ξέρετε, ή θα έχετε ηχθειοκαλλιέργειες, ή δεν μπορείτε, οπότε δεν μπορείτε να έχετε τουρισμό, ή θα έχετε τουρισμό, οπότε δεν θα έχετε ηχθειοκαλλιέργειες. Συνεπώς, η ίδια η πολιτεία αυτή δίνει τους ηχθειοκαλλιεργητές στο πλήρ. Η ίδια. Το λέει ότι έχετε ηχθειοκαλλιέργειες, δεν έχετε τουριστική ανάπτυξη. Δεύτερον, γιατί η ίδια η πολιτεία αρνείται να δώσει το δικαίωμα στην τοπική κοινωνία, η οποία εκφράζεται φυσικά από το Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο, να έχει καθοριστική συμβολή στη διαμόρφωση της απόφασης λειτουργίας τέτοιων επιχειρήσεων, γιατί φοβάται τη λαϊκή συμμετοχή, φοβάται την άποψη των δημοτών και του Δήμου. Και τι λέει τώρα? Απλά θα μας εκφράσεις μια γνώμη, αν θες να λειτουργεί ή όχι, και εμείς θα την παίρνουμε και την πετάμε στα σκουπίδια. Και όχι να μας πεις, εμείς θα κάνουμε αυτό που θέλουμε. Άρα λοιπόν φτάνουμε στο εξής απλούστατο συμπέρασμα. Ποιος είναι εκείνος ο οποίος θέλει να υπερασπίσει τα συμφέροντα της συγκεκριμένης επιχείρησης, και καλά το κάνει, ή να ακυρώσει για να υπερασπίσει τα συμφέροντα των τοπικών κοινωνιών? Ποιος είναι εκείνος? Φυσικά ένας μόνο. Ο Πρωθυπουργός. Μόνο αυτός μπορεί. Και δεν το λέω εγώ. Το είπε ο κύριος Μπακογιάννης που επικαλέστηκε η κυρία Μπόγρη. Ο κύριος Μπακογιάννης
στη σύσκεψη του 20 που συμμετείχε ο κ. Αμπόγρη και ο κ. Παναγόπλος και ο κ. Πατήλης, το είπε ξεκάθαρα. Παιδιά, για να πάρουμε πίσω το χωροταξικό, ένας θα αποφασίσει μόνο, ο Πρωθυπουργός. Άρα λοιπόν το βάρος πέφτει στους βουλευτές μας, στους απόντες βουλευτές μας, οι οποίοι δεν είναι μόνο απόντες φύση, είναι και θέση. Δεν μας έστειλαν ένα έγγραφο ο κάθε βουλευτής που είπε, παιδιά, ως βουλευτής περιφέρειας, εγώ έχω αυτή την άποψη. Είμαι υπέρ, είμαι κατά, είμαι υπέρ με προϋποθέσεις, είμαι κατά με προϋποθέσεις. Άφωνοι, όλοι. Δεν ξέρω αν ο εκπρόσωπος του βουλευτή μας έχει καταθέσει κάποια πρόταση. Έχει κατατεθεί στα πρακτικά, είναι κάποιες ερωτήσεις. Ωραία. Ένα στους 8 λοιπόν. Ερωτήσεις προς τον Υπουργό θα τεθούν στα email. Άρα λοιπόν το βάρος πέφτει στους ώμους των βουλευτών. 2 στους 8, εντάξει. Οι υπόλοιποι 6 που είναι. Οι οποίοι οφείλουν να απαιτήσουν από τον Πρωθυπουργό να σεβαστεί τη λαϊκή εντολή του Δήμου Σαλαμίνας που έχει εκφραστεί επανειλημμένα από το Δημοτικό Συμβούλιο. Ο κύριος Δερτούζος για δευτερολογία έχει ζητήσει το λόγο. Σας ακούμε. Κύριε Πρόεδρε, καταρχάς θέλω να δώσω μερικές απαντήσεις στον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος χάνει την ψυχραιμία όταν γίνεται πολιτική κριτική. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η πολιτική αντιπαράθεση πρέπει να γίνεται με πολιτισμό. Κάτι το οποίο, κύριε Δήμαρχε, ξεφεύγεται και το έχετε κάνει κατ' επανάληψη. Δεν πειράζει, το αντιπαρέρχομαι. Κύριε, η απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου που λέτε ότι έχετε πράξει, 24/7/24 έλεγε συνάντηση με Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας, βουλευτές Πυρβίδα, Πειραιά, Περιφερειάρχη Αττικής και Αντιπεριφερειάρχη Νήσων. Ποιον συναντήσατε και πότε? Κανένα. Μία επιστολή στείλατε στον Υπουργό. Λέτε. Επαναλαμβάνω, ποιον συναντήσατε και πότε? Και γιατί δεν πράξατε ανάλογα όσον αφορά την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου? Δεύτερον, λέτε κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, ότι συμφωνήσατε σε επιστολή που στάλει από τον Αχτέα. Από το Αχτέα. Λέει η επιστολή αυτή, η οποία στείλατε 22 Δεκάτου, και παρακαλώ να μου πείτε αν είναι αυτή. Καλούμε την κυβέρνηση να αναθεωρήσει τον ειδικό χωροταξικό σχεδιασμό των υδατοκαλλιεργειών σύμφωνα με τις βέλτιστες διεθνείς πρακτικές και με τη συμμετοχή τοπικών κοινοτήτων. Ζητούμε την ακύρωση των ΠΟΑΗ που βασίζονται σε προβληματικές μελέτες και την υποβολή νέων αυστηρότερων ΣΜΕ. Δηλαδή, σας ερωτώ αυτά όσον αφορά τον κύριο Δήμαρχο που είπε τα συγκεκριμένα. Άκουσα την κυρία Μπόγρη, η οποία ανέφερε ότι πήγε στο Γενικό Γραμματέα. Ποια έννοια? Με την έννοια ότι η απόφαση για την υπογραφή προεδρικού διατάγματος, προσέξτε, είχε πάρθει από την κυβέρνηση πριν 1 χρόνο για 2 χρόνια. Και στο συνέδριο ηχθειοκαλλιεργειών που έγινε τον Οκτώβρη, τον περασμένο, είπαν οι ηχθειοκαλλιεργητές, παρουσία τότε παραγόντων της κυβέρνησης, να μας το κάνετε 1 χρόνο αναβολή και 2. Και έτσι έγινε. Άρα προϋπήρχε η απόφαση. Και δεν θα μπορούσε ποτέ ο Δήμαρχος να επηρεάσει, γιατί δεν έκανε τίποτα στο σημείο αυτό, το εκμεταλλεύτηκε, δεν μπορούσε να επηρεάσει καμία παράταση, διότι παράγονη σοβαρή αντιμετώπιση του θέματος που έγινε από το συντονιστικό πολιτών και φορέων, μαζί με την επανένωση και μαζί με άλλους φορείς που πήγαμε σε 2 υπουργεία και πήραμε ένα πούλμαν με κόσμο εμείς, μόνοι μας. Πληρώσαμε το πούλμαν και πήγαμε. Η μόνη σοβαρή αντιμετώπιση. Τι κάνατε εσείς? Στείλατε 4 επιστολές και δεν συναντήσετε κανέναν. Γιατί άρα το είχαμε πει στο Δημοτικό Συμβούλιο να είναι παρόντες οι βουλευτές της Β' Πειραιά? Γιατί άρα και οι βουλευτές να έρχονται μόνο για πανηγύρια και να μας δίνουν τα χέρια να μας χαμογελάνε? Ποιος είναι ο ρόλος τους που σήμερα απουσιάζουν από την αίθουσα αυτά παρόλο που τους έχετε καλέσει? Παρεπιπτόντως και εγώ σας έστειλα επιστολή για δείξατε τι θα κάνετε. Ποιος είναι ο ρόλος τους? Να παίρνουν τους ψήφους? Πρέπει να μπουν μπροστά. Και πρώτα πρέπει να μπουν οι κυβερνητικοί βουλευτές, κυρία Μπόγρη. Οι κυβερνητικοί βουλευτές γιατί? Γιατί από εκεί θα γίνει η αλλαγή. Από εκεί θα απαιτήσουμε από την κυβέρνηση. Το να το πούμε στην Ίνα την Κασιμάτη πράγματι μπορεί να ενεργήσει. Από εκεί και πέρα όμως αυτός που θα ενεργήσει είναι ο κυβερνητικός που θα πιέσει. Ακούστηκε
Ακούστηκε επίσης από τον κύριο Κόγια ότι μας έχουν κατατάξει. Πράγματι, κύριε Κόγια, έχει έρθει το θέμα εδώ, πολύ σωστά το θέτετε, αλλά ξέρετε κάτι? Τι αντίδραση κάναμε όταν μας κατατάξανε στην 5η θέση της υποανάπτυκτης που μόνο τότε δεχόμαστε ηχθειοκαλλιέργειες? Τι αντίδραση κάναμε ως Δημοτικό Συμβούλιο? Τι αντίδραση κάναμε άραγε ως Δημοτική Αρχή που να πούμε μπροστά σε αυτό? Τίποτα. Το ψηφίσατε. Εγώ είχα πει τότε να το πάρετε, να το στείλετε πίσω ως απαράδεκτο. Πίσω ως απαράδεκτο. Το ψηφίσατε. Συμπολίτευση και αντιπολίτευση. Και έχετε ευθύνες γι' αυτό. Ανεξάρτητα εάν γράψατε μέσα να πάτε στη γάμα. Έπρεπε να δώσετε μάχες. Και συμφωνούμε σε κάτι όλοι μαζί σήμερα. Ότι πράγματι αυτή η δραστηριότητα επιβαρύνει το περιβάλλον, δημιουργεί πρόβλημα, δεν τη θέλουμε. Παρόλο που ο φορέας διαχείρισης μας κούρισε το δάχτυλο είτε μέσα από δημόσιες επιστολές, είτε και σήμερα προσπαθώντας την κυρία Εύα Μιχάλενα να της κάνει και παρατηρήσεις όταν μιλούσε. Μας μίλησε για 10 σημεία όπου ωφελούν και του λέμε ότι αν ανοίξει, να επικαριστώ και πάλι τη ρίση τη δική σας, ένα μαθητής τρίτη δημοτικού, το ίντερνετ έχει 1000 περιπτώσεις που, όπως είπε και ο κύριος Κόγιας, προξενούν βλάβες. Και να ολοκληρώσουμε, κύριε Δερτούζο. Τελειώνω. Χρειάζεται, αγαπητοί κύριοι και συνάδελφοι, πρώτον, δεν είναι δυνατόν να παραμένουμε από τον 7ο μήνα τον Ιούλιο σε μία θέση μόνο ευχολογίων. Πρέπει να μπούμε σε δράση αποφασιστική. Έχω πρόταση και θέλω να την καταθέσω, κύριε Πρόεδρε. Την ώρα των προτάσεων θα σας δώσω το λόγο για να ακουστεί. Και κλείνω, δεν μπορούμε, επαναλαμβάνω. Χρειάζεται όλοι μαζί ενωμένη δράση, όπως είπε και η κυρία Παπαλευθερίου, να προχωρήσουμε για να καταλάβουν. Δεν έχουν δεχτεί πίεση καμία. Ούτε καν τους συναντήσατε, κύριε Δήμαρχε. Ούτε καν δεχτήκατε μία επιτροπή να βάλετε όλοι μαζί. Κλείσουμε, είπαμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, για δευτερολογία έχει ζητήσει το λόγο η κυρία Φουρίκη. Λοιπόν, για να μην κουράσουμε άλλο και τους συμπολίτες μας αλλά και το σώμα, ακούστηκαν όλα. Λίγο πολύ ακούστηκε ότι 30 χρόνια η Σαλαμίνα έχει ηχθειοκαλλιέργειες, άρα το μερίδιό της και θα συνεχίσει να τις έχει, τις υφιστάμενες εννοώ, που δεν έχω λόγο να αμφισβητήσω ότι λειτουργούν νόμιμα. Θα συνεχίσει λοιπόν να αποδίδει το μερίδιό της και στην οικονομική ανάπτυξη της χώρας και στη βιωσιμότητα του ΕΦΚΑ και των συντάξεων κατ' επέκταση και όλα αυτά. Το μερίδιό μας το έχουμε κάνει και το χρέος μας. Ας κάνει και κάποιος άλλος τόπος. Ακούστηκαν όλες οι ρηπογόνες όχλουσες δραστηριότητες, ρεβιθούσα, ναυπηγεία, επισκευαστικά, κατασκευαστικά, διαλυτήρια, νεκροταφεία πλέον, τα πάντα, τα πάντα. Νταμάρια, λατομεία, 17 ανοιχτές πληγές έχει ακόμα το νησί μας. Εγώ καταλαβαίνω απόλυτα την άποψη των επιχειρηματιών και του φορέα και θα τη σεβαστώ, αλλά θα τους ζητήσω να σεβαστούν και αυτοί τη δική μας. Ξέρετε, τα μαθηματικά είναι μια επιστήμη πολύ ιδιαίτερη, αλλά έχει μια συγκεκριμένη μαγεία. Μπορείς με τους αριθμούς να αποδείξεις, να κάνεις μάλλον το μαύρο άσπρο και να αποδείξεις το ζωντανό για πεθαμένο. Που σημαίνει ότι και ένα μήνα να μείνουμε εδώ, δεν πρόκειται ποτέ να συμφωνήσουμε. Εσείς ως επιχειρηματίες είναι απόλυτο κατανοητό ότι ο πρωταρχικός σας σκοπός είναι η κερδοφορία. Εμένα, ως Δημοτικός Σύμβουλος, είναι το χρέος μου να υπερασπιστώ τα συμφέροντα του τόπου μου. Δεν θα συμφωνήσουμε ποτέ. Σίγουρα υπάρχουν καλοί επιχειρηματίες και κακοί. Υπάρχουν επιχειρηματίες που τηρούν τους όρους της ΜΠΕ και τα πάντα όλα και καλοί, μάλλον καλοί που τους τηρούν και κακοί. Εγώ δεν είμαι σε θέση όμως. Εσείς λέτε ότι έχετε μελέτες ή έρευνες ή έγγραφα από αρμόδιες υπηρεσίες που αποδεικνύουν ότι δεν ρηπαίνεται. Εγώ δεν έχω τέτοια έγγραφα. Εγώ έκανα μία μικρή έρευνα και έχω να σας κάνω 2 ερωτήσεις, γιατί δεν τις καταλαβαίνω. Στο σχέδιο κανονισμού λειτουργίας του φορέα σας υπάρχει ένα εδάφιο που λέγεται «Άλλες παρεχόμενες υπηρεσίες». Εκεί, στην παράγραφο Β, διαβάζω «Διευκόλυνση στη μετακίνηση των μονάδων σε θέσεις υδρανάπαυσης». Ποιος να αναπαυθεί και από τι. Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Όχλουσες δραστηριότητες. Ανήκεται στην κατηγορία Α2. Άρα το κράτος και
το κράτος που επικαλεστήκατε πριν και τους νόμους και μας είπατε ότι δεν τους σεβόμαστε, από μόνο του το ίδιο το κράτος σας έχει εντάξει σε αυτήν την κατηγορία. Άρα κάτι υπάρχει. Τώρα το πόσο και σε τι βαθμό δεν το ξέρω. Εγώ θα σας, μιλώντας σε επιχειρηματίες, θα σας πρότεινα ότι μπορείτε να κάνετε την επέκταση ή την ίδρυση νέων σε κάποιο άλλο μέρος. Αν οι υφιστάμενες είναι νόμιμες, όπως λέτε, θα το δούμε και αυτό, ας παραμείνουν. Αλλά όχι ούτε 1 εκατοστό παραπάνω. Ούτε ένας κλωβός παραπάνω. Είμαι απόλυτη σε αυτό. Επίσης, βρίσκω ένα νόμο, τον 31722 του 11, δεν ξέρω αν έχει αλλάξει, να με ενημερώσετε. Διαβάζω το άρθρο 7 που αναφέρεται στο πλαίσιο χωροταξικού σχεδιασμού και λέει ρητά και κατηγορηματικά: απαγορεύεται η ανάπτυξη των υδατοκαλλιεργειών όταν έχω διέλευση πλοίων. Έχω διάβλο καραβιών και στο βαθύ και στο φθηνιό. Δεν ξέρω, μπορεί τα μέτρα να έχουν αλλάξει και οι αποστάσεις και να είστε εντάξει. Εγώ απλά το αναφέρω. Δεύτερον, διακίνηση πετρελοειδών. Στο ΝΑΤΟ, πολύ κοντά το Θηνιό, πάλι έχω ιχθυοκαλλιέργεια, πάλι έχω ένα άρθρο που απαγορεύει. Και τρίτον, το πιο σημαντικό, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε κι εσείς, θέλω να το καταθέσω, μιλάει για μεταφορά ενέργειας. Και εδώ δεν έχουμε μόνο τη Ρεβιθούσα. Έχουμε το καινούριο έργο που έχει ξεκινήσει για το καλώδιο αναβάθμισης ενέργειας όσο αφορά την Κρήτη, το οποίο ξεκίνησε, έχει ήδη δημοπρατηθεί, έχουν ξεκινήσει ήδη εργασίες στο χερσαίο κομμάτι που είναι η Σταχτορωή, το νησί με την επωνυμία Σταχτορωή. Βρίσκεται νομίζω πολύ κοντά σε μια άλλη υδατοκαλλιέργεια στα Διαπόρια. Είναι πάντως στο πλαίσιο που κινείστε στις δράσεις σας. Λοιπόν, τι είναι αυτό το καλώδιο, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι? Αυτό το καλώδιο θα ξεκινήσει από την Ελευσίνα, από κοντά σε μια λίμνη που ονομάζεται Κουμουνδούρου, ούτε εγώ τα ήξερα, τώρα τα βρήκα στην έρευνά μου. Θα βγει στην Πάχη, θα εμποτιστεί, θα περάσει πολύ κοντά από τις ήδη υπάρχουσες υφιστάμενες ιχθυοκαλλιέργειες για να φτάσει σε τελικό σκοπό στο νησάκι της Σταχτορωής και εκεί μετά να βοηθήσει στην αναβάθμιση της ηλεκτρικής ενέργειας τόσο της Αίγινας όσο και της Κρήτης. Όλα αυτά ισχύουν ή δεν ισχύουν? Και να ολοκληρώσουμε, κυρία Φορίκη, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλει κάποιος άλλος συνάδελφος το λόγο? Για δευτερολογία ο κύριος Αλαΐσκας Θανάσης. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, εγώ θα συνεχίσω από εκεί που είχα σταματήσει, από το email που δεχτήκαμε από το φορέα που διαχειρίζεται την ΠΟΑΗ και λέει ότι ποια δραστηριότητα θα πληρώνει αύριο τις συντάξεις μας. Και ενώ είχαμε πει εξ αρχής ότι το σχέδιο των ΠΟΑΗ είναι να διευρυνθεί ο πρωτογενής τομέας με οικονομική ανάπτυξη, εγώ θα απαντήσω σε αυτό το ερώτημα με ένα ερώτημα. Πόσοι από εμάς εδώ γνωρίζουν ότι τα τελευταία 20 χρόνια ο κλάδος αυτός χαρακτηρίζεται από αλλεπάλληλες χρεοκοπίες? Ποιος γνωρίζει ότι πτώχευσε η Sea Farm Ionian, ΑΕ? Ποιος γνωρίζει ότι πτώχευσε η Interfish ΑΕ? Ποιος γνωρίζει ότι πτώχευσε η Δίας ΑΒΕ, το Γαλαξίδι Θαλάσσιες Καλλιέργειες? Ποιος γνωρίζει ότι οι ελληνικές εχθειοκαλλιέργειες ΑΒΕ πτώχευσαν? Ποιος θυμάται το όνομα Σελόντα, το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, εξαγοράστηκε? Ποιος θυμάται την εταιρεία Νηρέας ΑΕ? Και ποιος γνωρίζει ότι η Άβραμα, νομίζω πως εξαγοράστηκε, ήταν υποκαθεστώς πτώχευσης, καθώς παρουσίαζε ζημιές 500 εκατομμυρίων ευρώ, δηλαδή μισό δις ευρώ. Άρα για ποια οικονομική ανάπτυξη μιλάμε ότι προσφέρει ο φορέας αυτός? Όταν 10 εταιρείες που τουλάχιστον βρήκα εγώ, είτε βάρισαν κανόνι, είτε συγχωνεύτηκαν, είτε δεν ήταν βιώσιμες. Άρα για αυτόν τον τομέα μιλάμε. Κλείνοντας εδώ, θέλω να πω ότι είναι άδικο αυτό που είπε ο κ. Ζερτούζος, ότι η μοναδική σοβαρή αντιμετώπιση ήταν μόνο από το πούλμαν που πήγανε στον Υπουργό. Είναι άδικο απέναντι στον Πέριβος που από το 2011 έχει κάνει
τόσο μεγάλη προσπάθεια, και εγώ δεν σας λέω ότι είναι άδικο απέναντί μας, εσείς είστε καλύτεροι και κάνετε πάντα τα καλύτερα. Αλλά απέναντι στον Πέριβος που εδώ και 14 χρόνια έχει κάνει όλο αυτό τον αγώνα, δεν γίνεται εσείς, κύριε Δερτούς, να το μηδενίζετε. Εσείς ειδικά δεν γίνεται να το μηδενίζετε αυτό. Επειδή πήρατε ένα πούλμαν και πήγατε στον Υπουργό. Δεν σας διέκοψα, θα περιμένετε. Δεν υπάρχει και προσωπικό, για να το πω. Ωραία. Μην σκέφτεται προσωπικό. Ακούστηκε πριν λίγο ότι ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου ο Γενικός Γραμματέας είπε ότι κακώς ρε παιδιά ζητάτε παράταση, γιατί αυτός εδώ πέρα τώρα τον Υπουργό τον έχουμε ψήσει να μην το προχωρήσει το πράγμα, να μην το υπογράψει, ενώ θα έρθει ο επόμενος και δεν ξέρουμε τώρα ποιος είναι ο επόμενος. Δηλαδή εσείς πιστεύετε ότι αυτή η υπόθεση είναι ενός ανθρώπου, ενός Υπουργού, και δεν είναι μια υπόθεση που απασχολεί όλη την κυβέρνηση? Έχουν περάσει 5 κυβερνήσεις από το 2011 μέχρι εδώ και αυτό το θέμα είναι τζις. Και όλοι δίνουν παρατάσεις, το πετάει ο ένας στον μπαλάκι παρακάτω. Δηλαδή πιστεύετε ότι αυτό, επειδή το είπε ο Γενικός Γραμματέας, αφορά μόνο ένα υπουργό? Πώς θα ξυπνήσει ο υπουργός αύριο, θα το υπογράψει? Δεν θα το υπογράψει. Δεν είναι αυτό κυβερνητική ρότα να πει η κυβέρνηση το προχωράμε ή δεν το προχωράμε? Τι ακούμε εδώ μέσα? Εγώ δεν το δέχομαι αυτό το πράγμα και γι' αυτό επέμενα να ακουστεί και στο μικρόφωνο. Τέλος, ήθελα να πω ότι κατηγορήθηκα και έπρεπε να νιώσω και ντροπή που έκανα μία ανάρτηση, που βρήκα την ανάρτηση και δεν γράφω πουθενά για την κυρία Μπόγρη. Δεν γράφω πουθενά για την κυρία Μπόγρη και δεν την κατηγόρησα την κυρία Μπόγρη. Η αντιπολίτευση, αν δεν κάνω λάθος, είναι 12 μέλη. Αν νομίζει η κυρία Μπόγρη ότι είναι το επίκεντρο του κόσμου, κυρία Μπόγρη, δεν σας διέκοψα, ηρεμήστε. Όπως μας είπε ένα ρητό για κάτι τηγανίτες και για κάτι δουλειές, εγώ θα της πω ότι όποιος έχει τη μοίρα μοιάζεται. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ελάτε. Το προσωπικό ποιο είναι? Τι θέλετε, έχετε δευτερολογήσει, Συγγνώμη, δεν πρωτολογήσει? ήξερα ότι το λέγατε για την κυρία Παπελευθερίου. Ένα λεπτό. Ένα λεπτό για να με συγχωρείτε, κύριε Μπόγρη. Ναι. Καταρχάς, δεν έκανε προσβλητικό χαρακτηρισμό ούτε τίποτα προς το πρόσωπό σας. Όχι, δεν έχετε, γιατί έχετε κάνει και πρωτολογία και δευτερολογία. Λοιπόν, εκτός από δικαιώματα, έχετε και υποχρεώσεις. Κύριε Πρόεδρε, έχω δικαίωμα να ζητήσω γιατί ζητάω προσωπικό. Δεν έχετε. Και να ξεκαθαρίσω. Έχετε. Δικαίωμα να ζητήσετε προσωπικό έχετε. Αλλά εγώ έχω το δικαίωμα και την υποχρέωση να αποφασίσω αν θα σας το δώσω. Εάν με έχει προσβάλει. Εγώ θα Όταν μου λέει δεν σέβομαι τον Πέριβο. Εσείς μπορεί να προσβάλλετε με το οτιδήποτε. Κύριε Πρόεδρε, ο κανονισμός είναι σαφής. Μπροστά στον Πέριβο και μου λέει ότι δεν σέβομαι τον Πέριβο. Ολοκληρώσατε? Όχι, δεν ολοκλήρωσα. Ωραία. Παρακαλώ. Το προσωπικό, όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, μιας και έχετε τα τριπλάσια χρόνια Δημοτικού Σύμβουλου από ό,τι έχω εγώ, εντάξει, αφορά για αυστηρά υβριστικούς χαρακτηρισμούς και δεν σας εξύβρισε. Κύριε Πρόεδρε, αφορά εξύβρισε όταν μου λέει δεν σέβομαι τον Πέριβο και θέλω δευτερόλεπτα να απαντήσω. Λοιπόν, κυρία Μπόγρη, λέτε. Παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, σέβομαι τον Πέριβο, αλλά αυτό που είπα έχει σχέση με τη Δημοτική Αρχή και όχι με τον Πέριβο. Θεωρία σέβομαι. Σας παρακαλώ. Δεν έχετε το λόγο, κύριε Δερτούζο, έχει το λόγο η κυρία Μπόγρη, σας ακούμε. Το προσωπικό πάμε. Δεν ήξερα ότι η ανάρτηση του κυρίου Αλαΐσκα αφορούσε την κυρία Παπελευθερίου. Ότι το λέγατε και την κυρία Παπελευθερίου. Συγγνώμη. Δεν το λέγατε για όλους εμάς όταν λέγατε αντιπολίτευση. Άρα το λέγατε... Αντιπολίτευση είμαι εγώ, η δημοτική μου σύμβουλη, η κυρία Παπελευθερίου που είναι μια άλλη και ο κύριος Δερτούς που είναι ανεξάρτητος. Άρα το λέγατε για τον κύριο Δερτούζο ή για την κυρία Παπελευθερίου. Άρα Λοιπόν, δεν πάμε να τελειώσουμε. Να σας πω, εντάξει τώρα... Πάμε να το τελειώσουμε. Νήπιο. Τώρα δεν υπάρχει Αυτό λόγος. που κάνετε είναι νήπιο. Λοιπόν, η αντιπολίτευση δεν ήρθε, αλλά δεν εννοούσα την Μπόγρη και τους συμβούλους της. Εννοούσα την κυρία Παπελευθερίου. Γι' αυτό λοιπόν έχω ξεκαθαρίσει ένα λεπτό από προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο και έχω παρακαλέσει θερμά. Όταν κάποιος αναφέρεται και λέει η αντιπολίτευση λέει ανοησίες ή η Δημοτική Αρχή λέει ανοησίες, να προσδιορίζουμε ποιος, γιατί οποιοδήποτε μέλος της αντιπολίτευσης και οποιοδήποτε μέλος της Δημοτικής Αρχής μπορεί να ζητήσει το λόγο του προσωπικού. Ναι. Εντάξει. Ναι, Γι' αλλά... αυτό καλό είναι να μην πετάμε την μπάλα στην εξέδρα. Εντάξει, κύριε Πρόεδρε, Ελάτε, όμως, με έρχεται να ολοκληρώσει. Σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο είμαστε 3 συνδυασμοί. Η κυρία Παπελευθερίου είναι μόνη της και ο αντιπολίτευση είμαστε εμείς οι υπόλοιποι. Όταν λέμε η αντιπολίτευση δεν ήρθε κανένας,
Εντάξει, εννοούσε τον κύριο Απελευθερίου. Οκ, δικό σας. Μια ερώτηση στον κύριο Αλαΐσκα, ρητορική, δεν μπορείτε να μου απαντήσετε. Τώρα δεν θα μην κάνουμε διάλογο. Ναι, επειδή είπε πάλι για μένα αυτό που είπα Τώρα εγώ. πρέπει να ασχοληθούμε με το ποιος έγραψε τι στο Facebook. Κυβερνητική απόφαση, δευτερόλεπτα κύριε Πρόεδρε. Κυβερνητική απόφαση, αφού είναι κυβερνητική απόφαση παράταση, γιατί ο κύριος Δήμαρχος έβγαλε στο TikTok ολόκληρο θαυμάστε με τι πέτυχα. Ωραία. Λοιπόν, η κυρία Παπαλευθέρου, ποιο είναι το προσωπικό? Το προσωπικό είναι το ότι να το διευκρινίσουμε, γιατί να μην μείνει έτσι στον αέρα. Η κυρία Παπαελευθερίου είναι μία μόνη της και έχει να κάνει με όλους εσάς. Και επίσης δεν ασχολείται στο Facebook με τέτοιου είδους θέματα. Ωραία. Λοιπόν, αυτό, να το διευκρινίσω. Ποιο είναι το προσωπικό, κύριε Δερτούζο, πάμε. Πρόεδρε, σας ευχαριστώ πολύ που με σκεφτήκατε. Πάντα σας σκέφτομαι γιατί είσαστε και Ολυμπιακός είναι της άλλης. Λοιπόν, αυτό το ξέρετε. Ο κύριος Αλαΐσκας, με ηρεμία, είπε ότι μόνο η Συντονιστική Επιτροπή... Ένα λεπτό. Πάμε, για να μην κάνουμε το Επαναλαμβάνω. Το προσωπικό ποιο ήταν για να δούμε το προσωπικό είναι ότι μου είπε έδειξα ασέβεια στο Μπέρι. Είναι προσωπικό και σας ακούμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Θέλω να τονίσω ότι αναφερόμενος ότι το Συντονιστικό Φορέων και Πολιτών έκανε 2 επισκέψεις στα Υπουργεία, είχε να κάνει, που είπα ότι μόνο αυτό έκανε ενέργειες, είχε να κάνει με τη δική σας μόνο συμπεριφορά πολιτική, που δεν κάνατε κάτι παρόμοιο και δεν κάνετε τίποτα. Δεν έχει να κάνει με τον Πέριβο, του οποίου την προσπάθεια σέβομαι, ξεκίνησε ο Πέριβος όλη αυτή την ιστορία, από εκεί και πέρα εμείς ως μέλος και εγώ του συντονιστικού αυτού οργάνου κάναμε αυτό που έπρεπε και δώσαμε μία άλλη μορφή, περισσότερο αγωνιστική, μαζί με την Επανένωση. Ωραία. Και επισκεφτήκαμε 2 Υπουργεία. Εντάξει, ευχαριστώ. Και θα ήθελα στο τέλος και ο κύριος Βασίλης Θοίδης που είναι εδώ από το συντονιστικό να πάρει το λόγο και να μιλήσει για 3 λεπτά. Καταρχάς, οι συνάδελφοι από ό,τι βλέπω έχουν ολοκληρώσει, δεν έχει ζητήσει κάποιος άλλος συνάδελφος το λόγο. Να δούμε αν υπάρχουν κάποιοι άλλοι δημότες και αν θέλουν και οι εκπρόσωποι του φορέα να απαντήσουν σε κάποια ερωτήματα για να προχωρήσουμε. Ο κύριος Αργυρός, μιας και είχε κάνει την συλλογή των υπογραφών. Σας ακούμε, κύριε Αργυρέ. Σας ακούμε και παρακαλώ θερμά όλους τους δημότες όσο μπορούμε να είμαστε και λίγο σύντομοι στις τοποθετήσεις μας. Και να κάνω και μία πρόταση. Να κάνω και μία πρόταση, γιατί στο τέλος θα καταλήξουμε σε κάποιες προτάσεις, φαντάζομαι. Γιατί δεν έχει νόημα αν δεν καταλήξουμε σε κάποιες προτάσεις. Για να τελειώνουμε, γιατί το κουβεντιάσουμε πάρα πολύ, ο λαός της Σαλαμίνας δεν θέλει τις θεοκαλλιέργειες για όλους τους λόγους που έχετε αναφέρει. Τις θέλουν τις θεοκαλλιέργειες στη Σαλαμίνα γιατί είναι το πιο φτηνό κόστος μεταφοράς του εθνικού προϊόντος όπως επικαλούνται. Αλλιώς δεν υπήρχε λόγος, θα το πηγαίναν και στη Σαντορίνη. Αλλά εδώ είναι πολύ δίπλα, είναι οδικός θα μεταφέρονται τα πάντα και είναι φτηνό το κόστος και γι' αυτό το θέλουν. Δεν το θέλουμε εμείς. Λοιπόν, η πρόταση που κάνει η Επανένωση είναι η εξής. Λαϊκή κινητοποίηση με όλους τους φορείς, με πρωτοστατούντα το Δημοτικό Συμβούλιο σύσσωμο, ομόφωνα, με πούλμαν, γιατί εντάξει με ελικόπτερο δεν γίνεται, με πούλμαν στο Υπουργείο, κάλεσμα τα κανάλια, και είναι κάτι που εμείς πραγματικά μπορούμε να το υποστηρίξουμε και να το έχουμε ξανακάνει με τις θεοκαλλιέργειες και μπορούμε να κάνουμε μια κινητοποίηση με όλους εσάς για να καταλάβει η Ελλάδα τι συμβαίνει στη Σαλαμίνα. Η Σαλαμίνα έχει υποβαθμιστεί γιατί κανείς ποτέ δεν βγήκε στους δρόμους. Ας πάρουμε κάποια παραδείγματα από τους γείτονες δήμους. Ευχαριστώ. Είχε ζητήσει το λόγο ο κύριος Ανδρέας Φαρμακόρης από τον Πέριβο. Ελάτε κύριε Φαρμακόρη. Καλησπέρα σας. Ήθελα και 2-3 διευκρινήσεις, επειδή ακούστηκε πάρα πολλές φορές το όνομα Πέριβος και όχι μόνο ακούστηκε σε επιστολές που δεν στέλνονται στον Πέριβος. Αναφέρεται ο Πέριβος ότι κοροϊδεύει, ότι βρει, ότι παραπλανεί, ψευδεί, με δόλο και διάφορα τέτοια. Λοιπόν, έχω μπροστά μου τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων για την εφαρμογή ΠΟΑΗ στην περιοχή των διαπόρειων νησιών Σαρονικού κόλπου, κόμμα Σαλαμίνας και της ευρύτερης περιοχής. Άρα ο φορέας δεν είναι Σαλαμίνας, είναι Σαλαμίνας και διαπορείων νήσων. Δεν μπορούμε να τα ξεμπερδεύουμε, η μελέτη είναι μία και αφορά και τις 2 περιοχές. Αυτό λέει η στρατηγική μελέτη. Προχωράω. Παράγραφος 4.2.2.1 θαλάσσιες ζώνες. Είναι σελίδα 4-3, εκπώνηση ναύς. Προτινόμενη κατάσταση ΠΟΑΗ. Έχει μια στήλη που λέει εμβαδών περιοχής που ορίζουν οι συντεταγμένες των ζωνών. Παρένθεση στρέμματα.
καταλήγει 4.632 κάτι στρέμματα. Αυτά είναι το εμβαδόν, ξαναδιαβάζω, περιοχής που ορίζουν οι συντεταγμένες των ζωνών. Δηλαδή οι ζώνες που θα οριστούν, Σαλαμίνα και Διαπόρια, είναι 4.600 πόσο λέει στρέμματα. Έκανα και μία γρήγορη πρόσθεση για τη Σαλαμίνα, παρότι δεν πρέπει να το διαχωρίζουμε, δεν είναι δύο μελέτες, είναι μία η μελέτη, είναι 2.500 στρέμματα. Πάμε τώρα στο τι είναι αδειοδοτημένο αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, ζώνη 1, 20 στρέμματα, ζώνη 2, 35, ζώνη 3, 10 λέει η μελέτη, από όσο ξέρουμε έχει πάει στα 20, ζώνη 4, 30, ζώνη 5, 31, δεν συνεχίζω. Το άθροισμα, έτσι, το τι υπάρχει τώρα είναι 186 στρέμματα, αναφέρεται στη σελίδα 4, τι λέει εδώ, 93, πίνακας 4322, υφιστάμενη κατάσταση, έκταση σε στρέμματα 186,05 στρέμματα. Άρα, υφιστάμενη κατάσταση 186,05 στρέμματα. Εμβαδόν περιοχής που ορίζουν οι συντεταγμένες, άθροισμα 4.632. Η διαίρεση που ξέρω εγώ και ξέρω καλή διαίρεση βγάζει κοντά στο 25. Αυτό που αναφέρεται ο φορέας αναφέρεται στα ενεργά στρέμματα. Εκεί αναφέρεται και λέει ότι δεν είναι 25πλασιασμός, είναι τετραπλασιασμός. Ναι, τα ενεργά στρέμματα, αν κάνουμε την πρόσταση, βγαίνει 830 στρέμματα, αλλά από τα 186 στα 830 είναι 4 και κάτι. Αυτά όμως θα είναι που θα μπουν τα κλουβιά. Η δεσμευμένη περιοχή είναι 4.500 στρέμματα. Σε μια δεσμευμένη περιοχή για ηχθειοκαλλιέργειες, τι θα βάλουμε εκεί? Χαρακά. Μπορεί τώρα η μελέτη αυτή να βάζει 800 στρέμματα ενεργά τα 4.632. Και γιατί δεσμεύει 4.632? Ό,τι είπαμε, είμαστε πολύ προσεκτικοί σε αυτά που λέμε. Έτσι, βασίζονται στη μελέτη. Εάν η μελέτη λέει ψεύδι, αν η μελέτη παραπλανά, αν η μελέτη έχει δόλο, εδώ είναι η μελέτη, το Υπουργείο Περιβάλλοντος την κατέθεσε, έχει εδώ ποιος την εκποίησε. Αυτό αφορά τα νούμερα. Ένα δεύτερο πραγματάκι προς ενημέρωση του σώματος, παρότι ό,τι κινήσεις κάνουμε τις αναρτάμε, τα πάντα, από ό,τι φάνηκε δεν έχετε ενημερωθεί. Από ό,τι φάνηκε από τις ομιλίες που άκουσα. Ο Πέριφος έχει συναντηθεί με 3 κυβερνητικούς βουλευτές. Επειδή αναφέρθηκε ότι και οι βουλευτές της αντιπολίτευσης είναι πιο εύκολο να είναι μαζί μας, όντως το ΚΚΕ μέσω της τοπικής είναι κατά της επέκτασης, όντως ο ΣΥΡΙΖΑ μέσω της τοπικής και με ερώτηση της κυρίας Κασιμάτη είναι κατά της επέκτασης, η Ελληνική Λύση είναι κατά της επέκτασης, πάμε στους κυβερνητικούς. Έχουμε 4. Ο Πέριφος έχει συναντηθεί με τους 3, τον 4ο δεν έχουμε καταφέρει να επικοινωνήσουμε μαζί του, δυστυχώς. Λοιπόν, διαβάζω κατά λέξη τι έχουν πει. Αυτά που διαβάζω είναι δημοσιευμένα από την ημέρα που έγινε η συνάντηση στο διαδίκτυο, έτσι. Και προφανώς δεν έχουν διαψευθεί από κανέναν αφού ήδη τα είπανε. Λοιπόν, ο κύριος Λιβανός, 12-12 συναντηθήκαμε μαζί του και δήλωσε κατά της επέκτασης των ηχθειοκαλλιεργειών λόγω της υπάρξουσας περιβαλλοντικής υποβάθμισης του νησιού. Ο κύριος Βρετάκος, συναντηθήκαμε μαζί του 25 Γενάρη και δήλωσε κατά της υποβάθμισης που μπορεί να φέρει μια τόσο μεγάλη επέκταση των ηχθειοκαλλιεργειών στη Σαλαμίνα. Ο κύριος Μαρκόπουλος, συναντηθήκαμε 6 Φλεβάρη και είπε την αυτονόητη ανάγκη το νησί της Σαλαμίνας περιβαλλοντικά να μην υποβαθμιστεί περαιτέρω, αλλά και ταυτόχρονα να επουλώσει τις πληγές του παρελθόντος. Είναι ξεκάθαρο πως έχουμε ανοιχτά αυτιά στα αιτήματα των πολιτών και στις διεκδικήσεις του και με μέθοδο θα επιδιώξουμε να βρούμε λύσεις. Και αν μπορούμε να συντομεύσουμε, κύριε Φαρμακορή. Ναι. Όσο μπορούμε, ευχαριστώ. Αν θέλετε να το διαβάζω, τέλος πάντων και ίδιο τα ίδια λέει, επειδή αναφέρθηκε ότι οι βουλευτές δεν έχουν πάρει θέση. Γι' αυτό το αναφέρω, γιατί έχουν. Ότι δεν είναι εδώ, αναφέρθηκε, ναι, και ότι δεν έχουν πάρει και θέση, δεν ξέρουμε τη θέση τους. Υπόθηκε, σας ενημερώνω. Το σταματάω, δεν το συνεχίζω. Έτσι. Ωραία. Ευχαριστούμε. Έχετε ολοκληρώσει? Όχι. Ναι. 2 προτάσεις μονάχα. Λοιπόν. Ναι. Πάμε. Όσο αφορά το ΑΚΤΕΑ. Το ΑΚΤΕΑ, για να γνωρίζετε, γιατί ακούστηκε πολλές φορές, είναι το Πανελλήνιο Δίκτυο για την Προστασία του Θαλάσσιου Περιβάλλοντος από τις βιομηχανικές ηχθειοκαλλιέργειες. Είναι πρόταση αυτό που κάνετε, με συγχωρείτε. Είναι πρόταση. Ωραία. Γιατί αφορά αυτό. Να καταγραφεί, παρακαλώ, για να. Έτσι. Λοιπόν, έλα, συνεχίστε. Στο πρώτο 15ήμερο του Ιουνίου θα συνεδριάσει η μόνιμη Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής. Η ΑΚΤΕΑ, στην οποία στο συντονιστικό βρίσκεται ο Πέριβος, θα είναι εκεί πέρα. Καλό θα ήταν να είναι και δημοτική μας αρχή. Ξαναλέω, πρώτο 15ήμερο του Ιουνίου θα συνεδριάσει η μόνιμη Επιτροπή Περιβάλλοντος της Βουλής.
Και το δεύτερο έχει να κάνει με την Ποσειδονία. Η Ποσειδονία είναι ένα, πώς το λένε, αν καταφέρουμε να βρούμε ότι υπάρχει Ποσειδονία στις περιοχές που θίγονται, έτσι, είναι αποτρεπτικό για την επέκταση των ηχθειοκαλλιεργειών. Για να γίνει αυτό χρειάζεται μελέτη. Ο Πέριβος έχει βρει οργάνωση που κάνει αυτή τη μελέτη, αλλά χρειάζεται πολλά χρήματα. Μπορεί να είναι και πενταψήφιο, μπορεί να είναι και 10.000. Δεν φτάσαμε στο νούμερο, ήταν αποτρεπτικό για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, η μελέτη αυτή, η οποία έχει γίνει στον Πόρο, από την οργάνωση αυτή, έτσι, δεν βρήκε Ποσειδονία εκεί, βρήκε κατεστραμμένη Ποσειδονία. Δηλαδή, μπορεί να γίνει και αυτό στη μελέτη, όχι μόνο να βρούμε αν υπάρχει, αλλά και αν υπήρχε και καταστράφηκε. Δεν γνωρίζουμε αν στις περιοχές αυτές, σε καμία από τις 5 που αφορά τη Σαλαμίνα, υπάρχει ή υπήρχε Ποσειδονία. Ίσως θα μπορούσε, σαν Δήμος... Πάμε να συντομεύσουμε λίγο, σας παρακαλώ. Και τελείως, ευχαριστώ πολύ. Ναι, θα το φέρουν και γραπτός. Αν μπορούμε να τα καταθέσουμε γραπτός στο Προεδρείο, προκειμένου την πρόταση, αν την έχετε και γραπτός. Ναι, αν ήταν εύκολο. Λοιπόν, κάποιοι άλλοι δημότες είχαν ζητήσει το λόγο. Ο κύριος και το όνομά σας. Σας ακούμε. Λέγομαι Θοίδης Βασίλης, είμαι μέλος, από τα ιδρυτικά μέλη θα έλεγα, του Συντονιστικού Πολιτών και Φορέων ενάντια στις ηχθειοκαλλιέργειες. Θα ήθελα να ξεκινήσω από το πολύ απλό, να κάνω το ερώτημα γιατί είμαστε σήμερα εδώ. Για ποιο λόγο έγινε σημερινή συνεδρίαση, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου? Έγινε γιατί υπήρχε μία ερώτηση από την επανένωση, μετά από 2 ερωτήσεις του συντονιστικού, για τα πεπραγμένα του Δήμου. Σήμερα ήρθαμε εδώ για να κουβεντιάσουμε τα πεπραγμένα του Δήμου. Γιατί? Γιατί θέλουμε να κατηγορήσουμε το Δήμο? Όχι. Γιατί η διαδικασία της ΠΟΑΗ συνεχίζεται, δεν την έχουμε σταματήσει. Άρα πρέπει να βρούμε μία λύση. Ως κοινωνία, ως νησί, ως πολίτες, ως Δήμος. Γι' αυτό το λόγο το συνεχίζουμε να το κουβεντιάσουμε. Και αντί να κουβεντιάσουμε αναμεταξύ μας, αντί να κουβεντιάσουν οι πολίτες, ο Δήμος, οι τοπικοί σύλλογοι κτλ., βλέπουμε μπροστά μας μια ιδιωτική εταιρεία η οποία είναι επιφορτισμένη με την υποστήριξη της ΠΟΑΗ. Γιατί δεν είναι κρατικός φορέας, είναι ιδιωτική εταιρεία. Και οι άνθρωποι, κάνοντας πολύ καλά τη δουλειά τους, ήρθαν εδώ για να υπερασπιστούν τη δουλειά τους. Και να μας πούνε πόσο καλή είναι η ΠΟΑΗ. Αυτή είναι η δουλειά τους, γι' αυτό πληρώνονται. Έτσι, για να ξέρουμε γιατί έχουμε συζητήσει εδώ μέσα. Έτσι. Και συγχαρητήρια σας δίνω, γιατί η δουλειά σας την κάνετε πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, άρα λοιπόν η όλη κουβέντα που κάνουμε έχει φύγει από την πραγματικότητα που θα ήταν να κουβεντιάσουμε τι θα κάνουμε ως Δήμος και ως πολίτες για να υλοποιήσουμε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία είναι πια, δεν είναι όχι στις ηχθειοκαλλιέργειες. Ψευδώς μπαίνει αυτό το ερώτημα. Ψευδώς μπαίνει αυτό το ερώτημα γιατί μπερδεύει την κουβέντα. Η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου είναι όχι στην ΠΟΑΗ. Σε αυτό που περιέγραψε ο κ. Φαλμακόρης προηγουμένως. Το οποίο είναι καταστροφικό. Αυτό που συμβαίνει στο νησί είναι ότι έχουν πάρει ένα θαλάσσιο οικόπεδο 4.500 στρέμματα, το έχουνε, θα το κλείνουνε, τελείως δεν μπορεί να γίνει κάτι άλλο. Εκεί θα βάλουνε φέτος στην άκρη μια μονοκατοικία, ή μάλλον όχι, υπάρχει μια μονοκατοικία. Δεν θα την πειράξουν, αντί να την μεγαλώσουν λίγο, κάνουν ένα παλαιοσύκωμα. Και ποιος μου εγγυάται εμένα ότι μετά από 2-3 χρόνια δεν θα γίνει κι άλλο παλαιοσύκωμα? Πολυκατοικία η περιοχή. Ποιος μου εγγυάται ότι δεν θα γεμίσει με ηχθειοκαλλιέργειες η περιοχή? Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ο Δήμος, κύριε Δήμαρχε, σε εσάς απευθύνομαι. Συγχαρητήρια. Έχετε αποφασίσει όχι στην ΠΟΑΗ. Και ζητάμε από εσάς να συνεχίσετε να το υποστηρίζετε αυτό το πράγμα και να βοηθήσετε και όλους τους πολίτες να αντιδράσουν σε αυτή την καταστροφή. Και γιατί το κάνουν οι πολίτες αυτό το πράγμα? Είναι τρελοί? Είναι τρελοί οι πολίτες που δεν θέλουν ανάπτυξη του νησιού? Καταρχάς, για ποια ανάπτυξη μιλάμε? Για ποια ελληνική επιχειρηματικότητα μιλάμε? Την Αβραμάρ την αγοράζουν οι Άραβες. Ποια ελληνική επιχειρηματικότητα? Υποστηρίζουν τα συμφέροντα ενός αραβικού φαντ. Αυτό κάνουνε. Δεν μιλάμε για καμιά ελληνική επιχειρηματικότητα. Ούτε μιλάμε για τίποτα εργαζόμενους. Πηγαίνετε στο Λαμπρανό να δείτε πόσοι δουλεύουν. Και ποιοι είναι αυτοί που δουλεύουν εκεί? Πηγαίνετε να δείτε πόσοι δουλεύουν. Τι σημαίνει για την ανεργία του νησιού το Λαμπρανό? Σωθήκαμε.
Εντάξει. Τι σημαίνει όμως για το περιβάλλον του νησιού το Λαμπρανό? Το ότι εκεί όταν κάναμε κάμπινγκ το καλοκαίρι μετά το σχολείο, μετά τις εξετάσεις μας, και τώρα δεν μπορούμε να πλησιάσουμε. Αυτό είναι πολύ σοβαρό, γιατί τα παιδιά μου δεν θα ζήσουν όπως έζησα εγώ. Και αυτό είναι ευθύνη όλων μας. Και παρακαλώ όλους τους δημοτικούς συμβούλους να αντιμετωπίσουν το ζήτημα με τη σοβαρότητα που το αρμόζει και να μην κάνουν χωρομαχίες όταν συζητάμε και εδώ σοβαρά ζητήματα. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, δεν θα μακρηγορήσω, δεν θα μακρηγορήσω. Και να ολοκληρώσουμε, κύριε Φερθοίδη, ευχαριστώ. Τελειώνω. Η μελέτη της Μακάλιστερ, την οποία επικαλούμαστε σαν λάθος κτλ., ακούστηκα διάφορα εδώ πέρα, δεν μιλάει για την μόλυνση του περιβάλλοντος. Γιατί κουβεντιάζουμε άλλα πράγματα? Είναι σαν να λέμε ότι ο κύριος φοράει μπλε και να μου απαντάει φοράω. Όχι, δεν φοράω μπλε, φοράω γαλάζια. Άσχετα πράγματα. Η μελέτη της Μακάλιστερ λέει ότι η ΣΜΠΕ είναι ελλειπής και πρέπει να φτιαχτεί καινούρια. Αυτό υποστηρίζει η μελέτη της Μακάλιστερ. Και αυτό πρέπει να γίνει. Από τη στιγμή που είναι μια ελλειπής ΣΜΠΕ, ας κάτσουν να φτιάξουν μια καινούρια. Γιατί δεν το κάνουνε? Λοιπόν, δεν είναι κανείς τρελός που λέει όχι στις ηχθειοκαλλιέργειες. Δεν είναι. Το 2021 η περιφέρεια πήρε απόφαση ενάντια στην επέκταση των ηχθειοκαλλιεργειών. Είναι τρελή? Τους κοροϊδέψε ο Πέριβος με τη βαθιά θεατρική του τέχνη? Να ολοκληρώσουμε, κύριε Θοίδη. Λοιπόν, ευχαριστώ. Ολοκληρώνω. Ωραία. Ούτε η περιφέρεια είναι τρελή, ούτε η δημοτική αρχή που έχει αποφασίσει είναι τρελή, ούτε οι πολίτες είναι τρελοί. Κανείς δεν είναι τρελός. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι γίνεται στο νησί μας και θέλουμε να υπερασπιστούμε τη ζωή μας και τη ζωή των παιδιών. Κλείνοντας, κλείνω πολύ σύντομα. Το ένα είναι, εάν ο Δήμος θέλει, μπορεί να ενισχύσει την προσπάθεια αυτή. Ας συμμετέχει και εκείνος σε ένα συντονιστικό φορέο. Και ο Δήμος να συμμετέχει και να υποστηρίξει κάθε προσπάθεια. Ας πληρώσει τα 10.000 για να κάνουμε τη μελέτη. Ας πάρει τη μελέτη της Μακάλιστερ, να την καταθέσει στο Υπουργείο. Ας τα κάνει. Και το τελευταίο, επειδή εντάξει ακούστηκαν πολλά, δεν δίνω πολλά σημασία, αλλά άντε, ας το πούμε και αυτό. Εάν θέλουμε να αποδείξουμε ότι είναι καθαρά τα νερά στις ηχθειοκαλλιέργειες, πάμε αύριο το πρωί. Έχουμε και τους ψαράδες στο συντηρητικό. Μας πάρουμε ζευγάρια να μας πάνε. Πάμε αύριο το πρωί να πάρουμε δείγματα από το βυθό. Από οπουδήποτε. Αλλά αύριο το πρωί. Όχι με ραντεβού σε μεταγενέστερη ημερομηνία. Αύριο το πρωί. Όποιος έχει τα κότσια, ας το κάνει. Λοιπόν, θέλει κάποιος άλλος δημότης το λόγο? Ο κύριος Φαρμακόρης. Θα ήθελα να σας καλησπερίσω, δεν ξέρω αν ακούγομαι. Λίγο πιο κοντά στο μικρόφωνο και πιο δυνατά αν θέλετε και σας ακούμε. Ονομάζομαι Ευάγγελος Φαρμακόρης, είμαι ο πρόεδρος των Ενεργών Πολιτών. Με έχουν καλύψει ως επιτοπλίστων οι προαλήσαντες, είχαμε τοποθετηθεί και με μια ανακοίνωση εχθές. Εγώ θα ήθελα να θέσω υπόψη του σώματος τις οικονομικές καταστάσεις των ισολογισμών συγκεκριμένα, της ΙΚΕΣΑΣ. Τα οποία στοιχεία τα έχω μπροστά μου αυτή τη στιγμή. Είστε μια ζημιογόνος εταιρεία. Είστε μια εταιρεία με ευρώ που κλείνεται ως ζημιογόνα εταιρεία εδώ και έτη. ΠΟΑΗ Διαπορείων Νήσων Σαλαμίνος και ευρύτερης περιοχής ΙΚΕ. Ορίστε. ΙΚΕ, ιδιωτική κεφαλαιοχική εταιρεία. Τι είναι ΙΚΕ? Δεν έχετε διπλογραφικά βιβλία? Λοιπόν, ακούστε. Ένα λεπτό. Μισό λεπτό για να μην κάνουμε. Ακούστε και δύο. Δεν είναι. Θα ολοκληρώσει μόλις ο κύριος Φαρμακόρης και οι εκπρόσωποι των φορέων έχουν ούτως άλλως να απαντήσουν και σε άλλα ερωτήματα. Κύριε Φαρμακόρη, συνεχίστε παρακαλώ. Όχι. Όχι, σε καμία περίπτωση. Εγώ μιλάω με βάση τις δημοσίες... Παρακαλώ, μην διακόπτουμε. Παρακαλώ. Ελάτε κύριε Φαρμακόρη. Εγώ αναφέρω αυτά που αναφέρω βάσει των δημοσιευμένων οικονομικών καταστάσεών σας στο ΓΕΜΗ. Εντάξει. Από εκεί και πέρα έχετε πολλά να απαντήσετε. Ως επιτοπλίστων έχουμε καλυφθεί. Καλό θα είναι να σας δώσουμε το πάτημα να απαντήσετε. Εγώ θα σας συμβούλευα, όπως ανέφερα και στην ανακοίνωση που έκανα ως πρόεδρος των Ενεργών Πολιτών, να πάτε κάπου αλλού. Σας συμφέρει επιχειρηματικά να πάτε κάπου αλλού.
Δεν κάνουμε διάλογο. Ακούστε με, κύριε. Πόσες φορές πρέπει να το πω? Τα προγράμματα των συνδυασμών ανέφεραν τουριστική ανάπτυξη προεκλογικά και σε αυτές τις εκλογές και στις προηγούμενες. Ο λαός της Σαλαμίνας ψήφισε τουριστική ανάπτυξη. Πώς θα αναπτυχθούμε όταν είναι κατηλημμένες οι παραλίες μας? Πώς θα αναπτυχθούμε, όπως έχει ψηφιστεί άλλωστε αυτό, από το λαό της Σαλαμίνας, όταν θέλετε να πάρετε μεγαλύτερο μέρος της παραλίας μας? Όταν οι άλλες παραλίες που έχουμε βλέπουν Ελευσίνα, βλέπουν Πέραμα, βλέπουν... Είναι περιοχές, καταλαβαίνετε, επιβαρημένες περιβαλλοντικά, αφήνουν το αποτύπωμά τους όλες αυτές οι επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται στο νησί. Δεν λέμε ότι δεν είναι καλό το προϊόν σας ή δεν ξέρω και εγώ τι. Άλλο είναι το πρόβλημα εδώ, εκεί πρέπει να εστιάσετε. Και σας απαντάω, είναι απάντηση πάνω στην τοποθέτησή σας. Για να μπείτε λίγο στη λογική του τι θέλουμε να πούμε σε εσάς και του τι απαντήσεις περιμένουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, δεν έχει ζητήσει... Ένα λεπτό. Δεν έχει ζητήσει κάποιος άλλος δημότης το λόγο. Θα δοθεί ο λόγος στους εκπροσώπους του φορέα, μήπως θέλουν να απαντήσουν σε κάποιες ερωτήσεις. Μετά θέλει ο Δήμαρχος να δευτερολογήσει και να πάμε στις προτάσεις. Η κυρία Σεργιάδου, έλατε, η οποία είναι εκ μέρους του φορέα. Στο μικρόφωνο, παρακαλώ. Ήθελα να σας λύσω την απορία τι είναι η ΙΚΕ σε εσάς βέβαια, γιατί λέτε μα τι θα κάνετε και πώς θα κάνετε, είστε μια ζημιογόνα εταιρεία κτλ. Λοιπόν, οι φορείς αυτοί ιδρύθηκαν κατ' επιταγή του Μεξικού έχοντας ως μετόχους τις εταιρείες οι οποίες βρίσκονταν στις περιοχές οι οποίες έπρεπε να χωροθετηθούν και οι εταιρείες αυτές έδωσαν τα χρήματα που κάλυψαν τις μελέτες οι οποίες έγιναν. Οι χθιοκαλλιέργειες. Από το 2015 είναι αυτό. Από το 2015. Από εκεί και πέρα... Ο φορέας καταλαβαίνετε ότι δεν έχει καμία δραστηριότητα που να αιτιολογεί την αύξηση του μετοχικού κεφαλαίου. Στο επόμενο στάδιο, εφόσον και από ό,τι καταλαβαίνω η Ελλάδα δεν θα αποκτήσει χωροταξικό θαλάσσιο, χωροθετηθούν οι ΠΟΑΗ, τότε οι μονάδες οι οποίες θα βρίσκονται εκεί θα πρέπει να εισφέρουν, να πληρώνουν την ΠΟΑΗ για να καλύπτει τα διάφορα έξοδα που πρέπει να έχει, δηλαδή τους ελέγχους και όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό. Ωραία. Τώρα, ακούστε με, δεν έκανε όμως κάποια προσωπική σημεία. Όχι, δεν έκανε κάποια προσωπική. Το ότι είπε το όνομά σας δεν είναι κάτι. Σας απάντησε αυτό που σας ρώτησε. Λοιπόν, θέλει κάποιος... Ωραία, έκανε την παρατήρηση του κύριου Φαρμακόρης, απάντησε η κυρία. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό το συνέχειες πινκ-πονγκ. Λοιπόν, ένα λεπτό, δεν είναι προς ψήφιση. Έχουμε κι άλλο. Να απαντήσω. Ωραία, δεν είναι ο χώρος εδώ για να λυθεί η επιστημοσύνη καθενός. Σας συγχωρώ. Συγχωρέστε με και εσείς όμως. Ακούστε με. Λοιπόν, ένα λεπτό, ακούστε με. Έδωσε εδώ, όπως είδατε, έχω δώσει το λόγο σε όλους τους δημότες και με το παραπάνω. Ναι, αυτό όμως δεν μένει καμία εντύπωση. Έκανε ένας δημότης μια τοποθέτηση, απαντήθηκε, άμα ξαναπάρει το λόγο μετά μπορεί να ξαναθέλει πάλι να διευκρινίσει. Δεν θα λύσουμε εδώ πέρα την επιστημοσύνη κανενός. Λύθηκε το συγκεκριμένο. Κάποιος άλλος από τους εκπροσώπους θέλει το λόγο? Ο κύριος Τουραλιάς. Ελάτε, Πρόεδρε. Καταρχήν, ευχαριστώ που μου δίνετε πάλι το λόγο. Επειδή όλοι καταγόμαστε από κάποιες τοπικές κοινωνίες, σε καμία περίπτωση δεν ήρθαμε εδώ σήμερα για να προσβάλλουμε κάποιον ή να ερμηνευτούμε κάποιον. Αντιλαμβάνομαστε ότι είναι ένα πολιτικό όργανο, θα πρέπει να αποφασίζετε για το έχετε εκλεγεί κιόλας, και αυτό το σεβόμαστε απόλυτα. Επειδή ακούστηκαν διάφορα, για να δώσουμε κάποιες απαντήσεις, αλλά πάμε από το τέλος. Αντιλήφθηκα ότι ο κύριος που μίλησε προηγουμένως έχει ένα ταξικό θέμα αν τα κεφάλαια, οι επιχειρηματίες που επενδύουν στη ηθοκαλλιέργεια είναι Έλληνες ή αν είναι Άραβες. Αυτό δεν το. Προφανώς έχετε πρόβλημα με τους Άραβες επιχειρηματίες, προτιμάτε τους Έλληνες. Αυτό είναι καλό. Δείχνει ελληνικότητα. Αυτό που θέλω να σας πω.
Εμένα προσωπικά είμαι εργαζόμενος. Εμένα δεν με ενδιαφέρει ποιος έχει την εταιρεία. Εμένα με ενδιαφέρει να δουλεύουν 2.500 εργαζόμενοι που δουλεύουν αυτή τη στιγμή στην εταιρεία μου, να πληρώνει το ΙΚΑ, να πληρώνει τους φόρους και με τα άλλα. Τώρα, αν είναι ο Μυτιληναίος, αν είναι ο Άραβας, αν είναι ο Σεΐχης, δεν με απασχολεί καθόλου. Οι εργαζόμενοι είναι η δικιά μας η δραστηριότητα. Δεν έχει, παίρνω το εργοστάσιο, κουλάω τα μηχανήματα και φεύγω και πάω κάπου άλλο να κάνω δραστηριότητα. Εδώ θα είναι η δραστηριότητα. Όποιος και είναι τα κεφάλαια. Να πούμε το επόμενο. Είπε ο κύριος από τον Πέριβο ότι σαφώς είμαστε εδώ στη Σαλαμίνα γιατί είναι οικονομικά, είναι δίπλα στην Αθήνα. Μα εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό. Μπορείτε να δείτε ότι εμάς το σύνολο της δραστηριότητάς μας είναι να παίρνουμε πρώτες ύλες. Ποιες είναι οι πρώτες ύλες? Οι κτηνοτροφές που παράγονται στο Βόλο, στη Λαμία, στην Κόρινθο, στην Πάτρα, στην Αιτωλοκαρνανία. Άρα σημαίνει πρέπει να φύγουν τα ψάρια. Από πού κάνουμε εξαγωγές? Από την Πάτρα και από την Ιγουμενίτσα. Γιατί πάμε Ιταλία. Δεν έχει καράβιος γνωστό τον Πειραιά για να πάει στην Ιταλία. Άρα το επιχείρημα το ότι θέλουμε να εκμεταλλευτούμε τη Σαλαμίνα, γιατί από αυτό. Πάμε στο κομμάτι με το καλώδιο που είπε η κυρία. Και συγγνώμη, δεν συγκάτσα το όνομα. Το θέμα του καλωδιού, παράδειγμα, στη Λέρο, που η ανάλογη ΠΟΗ υπήρχε πρόβλεψη ότι υπάρχει καλώδιο για σύνδεση με το Πειραιά, δεν ξέρω που είναι. Εκεί, μόλις πήραν το φάκελο και υπήρχε καθορισμένος ότι θα περάσει το καλώδιο, τότε σταματήσαν κατευθείαν, πήγαν στην ΤΕΔΙΕ και έγινε μία ολόκληρη μελέτη και άλλαξαν κάποια πράγματα για να μπορεί όχι να διευκολυνθεί, να πάει το καλώδιο. Εδώ, επειδή δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή, δεν υπήρχε όταν έγινε η χωροταξία, δεν το σταμάτησε ακόμα αυτό. Όταν θα έρθει το ΤΕΔΙΕ όμως να υποδείξει ότι θα περάσει το καλώδιο, τότε ενδεχομένως να πάρει υπόψη του ότι υπάρχουν μονάδες, γιατί είναι προγενέστερες, αλλά υπάρχει χώρος για να πάει το καλώδιο, ή να ζητήσει κάποιες ελαφρές μετατοπίσεις. Και αυτό έχει να κάνει και με τις ζώνες που μιλάγαμε πριν. Επίσης, με τον Πέριβο πήγαμε να δούμε αν κοροϊδεύουμε, αν κάνουμε, ποιος παραπλανεί. Κοιτάξτε, όταν βάζεις μια επικεφαλίδα, είναι σαν τους δημοσιογράφους, βάζεις μια επικεφαλίδα 25 φορές απάνω ηχθειοκαλλιέργεια και μετά από κάτω βάζεις ότι δεν είναι 25, είναι 4,5, είναι 5 κτλ. Δεν μιλάμε για τη Σαλαμίνα, μιλάμε και για τα διαπόρια. Μια χαρά. Ή καθετή, ο Πέριβος, στο σωματείο αυτό που είναι, έχουν άποψη για την ηχθειοκαλλιέργεια στην Αιτωλοκαρνανία. Δηλαδή, διαβάζω ότι καθετή έχει πάρει. Εντάξει, παιδιά, εσείς θέλετε να σταματήσει την ηχθειοκαλλιέργεια από την Ελλάδα. Το καταλαβαίνω. Στη Σαλαμίνα είναι μέρος δικό σας. Μια χαρά να πάρετε μια απόφαση. Και μια χαρά δεν θα πάρουμε τα όπλα στα χέρια, θα φύγουμε. Τι πρόβλημα έχετε εσείς να κάνουμε στην Αιτωλοκαρνανία και δαπανούνται και λεφτά για να απαιτείτε να φύγει η ηχθειοκαλλιέργεια και να παραστείτε στο ΣΤΕ? Αυτό δεν το κατάλαβα. Εσείς προφανώς θέλετε να σταματήσει η ηχθειοκαλλιέργεια από την Ελλάδα. Μια χαρά. Θα παράγουν, θα παίρνουν τα ψάρια από τους Τούρκους. Πάμε παρακάτω. Όσο αφορά τον Μπακογιάννη, γιατί ακούστηκε, δεν είμαι εγώ για να βάλω περισσότερο τέτοιο. Να ξέρετε ότι η πολιτική ηγεσία δεν θα μπορούσε να μην δώσει παρατάσεις μέχρι το 2026 και μη σας πουλάει κανένας, είτε γενικός γραμματέας, είτε υπουργός, είτε οτιδήποτε άλλο, ότι σας πουλάει εκδουλεύσεις. Μέχρι το 2026 είναι υποχρεωμένοι να δίνουν παρατάσεις. Γιατί τότε λύγει το χωροταξικό. Γιατί δεν έχει τελειώσει, γιατί είναι σαφέστατη έλλειμμα της δημόσιας διοίκησης. Ότι δεν έχει τελειώσει φαγγέλος. Άρα λοιπόν δεν είναι θέμα να βάλει. Αυτό που λέτε με το θέμα της παράτασης, χωρίς καμία διαπλοκή, στο γραφείο του Σκυλακάκη. Τώρα, τι ρόλο παίζει ο Μπακογιάννης? Και θέλει να κάνει ο Μπακογιάννης και λέω τα πράγματα με τον. Δεν με ενδιαφέρει. Πάντως, μέχρι το 26 να ξέρετε ότι θα υπάρχουν παρατάσεις. Τι άλλο έχουμε? Συγγνώμη, για να δούμε τι άλλο έχουμε. Λοιπόν, επίσης, ακούστηκαν πολλά πράγματα. Αυτό είναι βέβαια δικαίωμά σας. Εμείς έχουμε μια τακτική, όχι μόνο στη Σαλαμίνα, παντού. Όχι γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι. Δεν μας ενδιαφέρει, προσπαθούμε να αποφύγουμε μάλλον τους κοινωνικούς αυτοματισμούς. Είτε σε περιοχές που απασχολούμε 100 ανθρώπους, είτε σε. Σε αφορά αυτό. Αν ο Δήμος Σαλαμίνας ή οποιοδήποτε Δήμος θέλουν να μαζευτούν, να πάνε. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι ότι δεν έχουμε σκοπό να απεμπολίσουμε τους αγώνες του παππούδου μας ή οτιδήποτε άλλο, ότι ζούμε σε ένα κράτος που έχει νόμους και πρέπει να ισχύουν οι νόμοι. Έτσι. Δεν μπορούμε να τα έχουμε αναγάγει όλα, θα μαζευτούμε 100, θα πάμε στο Υπουργείο, θα τσιμεντώσουμε τον Υπουργό μες στην πόρτα για να πάρουμε την απόφαση που θέλουμε. Δεν είναι έτσι, κύριε. Δεν είναι έτσι. Έτσι και είναι δεδομένο. Μπορεί να διαφωνείτε. Κανένα πρόβλημα. Με μια χαρά, ναι, σας λέω, δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι. Έτσι, γιατί να σας πω και κάτι άλλο. Και εμείς μπορούμε να μαζευτούμε 5.000 άτομα. Και εμείς κιόλας θα έχουμε. Μην διακόπτουμε, κύριε Δερτούζο, σας παρακαλώ. Με αγώνες. Αγωνιστείτε. Πάμε. Όχι, δεν πρέπει να απαντήσετε. Τι να απαντήσετε τώρα? Μα δεν λέω, σας είπα τίποτα. Έχετε πρωτολογήσει και δευτερολογήσει, κύριε Δερτούζο, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, ολοκληρώστε, κύριε Τουραλιά. Πάμε λίγο. Πάμε να ολοκληρώσουμε. Όσο αφορά. Συγγνώμη, δεν έβλεπα από εδώ τη μεριά γιατί είναι άλλα άτομα μπροστά μου. Σε κάποια πράγματα που ακούστηκαν.
Και επειδή τέθηκε ένα θέμα για την επιστολή. Έχουμε στείλει επιστολή 4 Νοεμβρίου και μπορώ να σας πω και το γεγονός. Στο γραφείο του Σκυλακάκη, όταν πήγα για να δούμε τι γίνεται με την παράταση, για να τελειώνουμε την παράταση, απάνω στο τραπέζι του είχε ένα χαρτί του Περιβού. Κοινωνικής αναστάτωσης, δεν θέλω να πω τι άλλο είπε, και θα ήθελα σε κάτι να με βοηθήσεις. Τι θες να σε βοηθήσω? Να υπάρχει μια εμπεριστατωμένη ενημέρωση των πολιτών. Μια χαρά του λέω. Αν δείτε λοιπόν την επιστολή που στείλαμε 4 στα 10, απευθύνεται στον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, στον κύριο Δήμαρχο, στους αρχηγούς των πολιτικών παρατάξεων και κοινοποιείται στον κύριο Σκυλακάκη που ήταν τότε υπουργός. Αυτό έχει γίνει. Περιμέναμε λοιπόν από τις 4 στα 10, δεν πήραμε ποτέ παράταση. Ερχόμαστε στο δεύτερο που λέτε για την επιστολή, που μπορεί να έχουμε και ένα πρόβλημα, κάτι που να ειρωνευτήκαμε, μπορεί να μην κάναμε καλά. Αλλά εμείς μαθαίνουμε από τον τύπο ότι υπάρχει Δημοτικό Συμβούλιο την Τετάρτη με θέμα, με βάση τις υπογραφές των ενέργειες για την ηχθειοκαλλιέργεια, με βάση τις υπογραφές των πολιτών. Και εκεί στέλνουμε πίσω ένα γράμμα, εν πάση περιπτώσει, πώς θα το πω, μια επιστολή, στην οποία ζητάμε ότι ρε παιδιά, σας έχουμε σκάνει από τον Νοέμβριο. Κάνετε τώρα, λέτε για την ηχθειοκαλλιέργεια, τι θα κάνετε. Τουλάχιστον δεν μας ακούτε πρώτα και μετά να κάνετε την πρόταση να τι θα κάνετε. Και έτσι λοιπόν, μας είπαν βέβαια από το Δήμο ότι όσοι κατευθείαν τέθηκε αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε για την Ποσειδονία. Γιατί καταρχήν τα άρθρα που έχει διαβάσει από την Ποσειδονία, δεν ξέρω ποιος είναι ο συνάδελφος που μίλησε, δεν είναι ερευνητική δημοσιογραφία, κύριε. Είναι πληρωμένα άρθρα. Οι εφημερίδες όλες των γνωστών από αυτό ζουν. Είναι άλλο να έχει ένας δημοσιογράφος να βάλει την υπογραφή του. Και βρείτε ένα από τα άρθρα αυτά που να έχει υπογραφή του δημοσιογράφου. Για να κάνει ερευνητική δημοσιογραφία και να πει: πάω εγώ ένα κείμενο, μου λέει αυτό, τι σελίδα θες να το βάλω, στη δεύτερη. Πόσο πιάνει, τόσο. Θα μου δώσει 5.000. Το βάζει, τελείωσε. Προφανώς όλες αυτές οι οργανώσεις που ασχολούνται με την ελληνική ηχθειοκαλλιέργεια έχουν την οικονομική δυνατότητα να πληρώνουν και στον τύπο. Δεν υπάρχει. Εικάζεται ότι υπάρχει και σύμβουλος επικοινωνίας. Πάμε τώρα για την Ποσειδονία. Ο νόμος προβλέπει. Μονάδα ηχθειοκαλλιέργειας απαγορεύεται να στηθεί πάνω από λιβάδι Ποσειδονίας. Είναι καθαρό. Επειδή εδώ άκουσα πολλές φορές σήμερα ότι το κράτος, η Ελλάδα δεν έχει ελεκτικούς μηχανισμούς, δεν έχει τίποτα. Ωραία. Σας λέω λοιπόν να οργανώσουμε τις επόμενες 15 μέρες, γιατί την Ποσειδονία δεν μπορούμε να παράξουμε, κύριε, αν περάσουν κάποιες μέρες. Ορίστε καταδυτικό συνεργείο, με παρουσία δικιά σας, ελάτε στις μονάδες Σαλαμίνας, να βουτήξουμε από κάτω. Φωτογραφίες, βίντεο, ό,τι θέλετε. Και εφόσον βρείτε την Ποσειδονία, φτιάχετε απόλυτο δίκιο. Και θα βγούμε να το παραδεχτούμε. Άρα λοιπόν, σας προκαλώ, ελάτε αύριο. Ελάτε, όχι αύριο, την επόμενη εβδομάδα να το οργανώσουμε. Όχι όμως Λοιπόν, δεν τους ελέγχουν. πάμε και να συντομεύσουμε, κύριε Τουραλιά. Κλείστε, σας παρακαλώ. Θέλω να απαντήσω, μισό λεπτό. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, λίγο πιο σύντομα. Χωρίς. Μην πετάγεστε από κάτω, σας παρακαλώ. Ξέρετε κάτι. Κύριε Τουραλιά, μην απαντάτε έτσι. Ακούστε με, μην πετάγεστε από κάτω. Στο θέμα της Ποσειδονίας θέλω να πω κάτι γιατί το είχα πει και στον Πόρο. Δεν γίνεται έτσι. Είναι λίγο υποκρισία. Αν μπείτε στο site του Υπουργείου, υπάρχει χαρτογράφηση της Ποσειδονίας ανά περιοχή. Και για το νησί σας. Και για το νησί σας υπάρχει. Για τον Πόρο δε, στο σημείο που λέγεται ότι υπάρχει Ποσειδονία και δεν πρέπει. Λοιπόν, ακούστε με, σας παρακαλώ. Πόσες φορές πρέπει να παρακαλέσω από κάτω να μην πεταγόμαστε? Λοιπόν, πάμε, κύριε Τουραλιά. Ναι. Ανώ λίγο τα μικρόφωνα. Δεν ακούγεται. Δεν ξέρω, κάνε κάτι. Τι να κάνω? Τώρα, εντάξει, ένα λεπτό. Λοιπόν, όσο αφορά το χωροταξικό του τουρισμού. Ναι, αυτή τη στιγμή ρωτάμε με τη δικηγόρο και με τη γραμματεία μας να δούμε πού ακριβώς βρήκε το email. Μέχρι το τέλος της συνεδρίας μπορεί να σας το δώσουμε κιόλας. Λοιπόν, για το χωροταξικό του τουρισμού που άκουσα διάφορα πράγματα, τα οποία δεν ξέρω, δεν θα τα χαρακτηρίσω. Καταρχήν, χωροταξικό του τουρισμού δεν υπάρχει, κύριε. Το μόνο χωροταξικό που είναι σε ισχύ αυτή τη στιγμή καλλιέργειας, το οποίο το 2011 έγινε νομοθετική πράξη, για 4 χρόνια ακολούθησε την γνωστή οδό και το 2015 το Συμβούλιο της Επικράτησης αποτάνθηκε ότι δεν είχαν τότε προσφύγει 150 φορείς. Το Συμβούλιο της Επικράτησης έκρινε ότι
είναι ικανή ο τρόπος για το ΣΠΕ. Και γι' αυτό από το 2015 ξεκίνησε η διαδικασία, ενώ από το 2011. Το χωροταξικό του τουρισμού δεν υφίσταται καν αυτό το χωροταξικό. Είναι μια φωτοβολίδα. Επειδή έπρεπε κάποια στιγμή να κάνουν το χωροταξικό του τουρισμού, έχει πέσει 3 φορές στους συμβούλους επικρατείας. Σε αντίθεση με τις ικτιοκαλλιέργειες. Αυτό που προσπάθησαν να κάνουν, έχουν ανεβάσει, που δεν καν έχει γίνει διαβούλευση. Έτσι, αυτό που έχουν ανεβάσει και χαρακτηρίζουν τη Σαλαμίνα και άλλες περιοχές, πιστεύετε ότι η Σαλαμίνα υπάρχει κάπου από αυτά που έχετε εξετάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο, η Σαλαμίνα είναι στην κατηγορία Ε λόγω της ύπαρξης ελληνικής ικτιοκαλλιέργειας? Αναφέρεται κάπου αυτό ή είναι αυθαίρετο συμπέρασμα? Δηλαδή, όλες οι άλλες πηγές μόλις που έχετε γύρω-γύρω είναι τόσο αθώες από την παραγωγή ενός ζωντανού προϊόντος, που αυτό καθόρισε να μην είναι σε αυτή τη ζώνη. Πραγματικά αυτό ξεπερνάει κάθε φαντασία. Σας παρακαλώ, θέλουμε να συντομεύσουμε. Ελάτε. Okay. Άρα λοιπόν, όσο αφορά το χωροταξικό του τουρισμού, να ξέρετε ότι ανάμεσα στο ΙΠΑΑΤ, στο οποίο υπαγόμαστε και δεν είμαστε βιομηχανία, θα είμαστε ακόμα στο Υπουργείο Βιομηχανίας, είμαστε πρωτογενή παραγωγή, γι' αυτό είμαστε και τρόφιμο, με το Υπουργείο Τουρισμού, έχει πρόσφατα υπογράψει μνημόνιο συνεργασίας ανάμεσα στην ικτιοκαλλιέργεια και στον τουρισμό. Αν δεν έχετε αντιληφθεί, υπάρχει τουριστική αλεία, την οποία με τους αλληλείς για να μπορούν με κάποιους τρόπους, και υπάρχει επίσης νέο πρόγραμμα, νόμος του κράτους, που είναι η επισκέψιμη ικτιοκαλλιέργεια. Συνεπώς, σε όλα αυτά, και τον τελειώνω, επειδή είδα και το Harvard. Λέτε κύριε Τουραλιά, παρακαλώ να ολοκληρώσουμε σας παρακαλώ. Για να ενημέρωση. Λοιπόν, με το Harvard. Προχτές έγινε μία... Με αυτό θα κλείσετε παρακαλώ θερμά. Okay. Έγινε μία εκδήλωση την προηγούμενη Παρασκευή, νομίζω, στην Ακαδημία Αθηνών, με συμμετοχή και του λεγόμενου Harvard. Το αντιληφθήκαμε την Τετάρτη το βράδυ. Στείλαμε Τετάρτη βράδυ, στις 10 ώρα το βράδυ, στείλαμε στην κυρία Τριχοπούλου από τη μεριά της Ακαδημίας Αθηνών ότι πληροφορηθήκαμε ότι γίνεται αυτή η συνάντηση, δεν ξέρω πώς την ορίσανε, στην οποία αναφέρει το θέμα ικτιοκαλλιέργειας και δεν έχει θεσμικό όργανο του κράτους, του κλάδου, συγγνώμη. Και άρα η ΕΛΟΠΗ θα έπρεπε να έχει κληθεί. Διαβάσαμε δε ότι ο τίτλος με την κυρία Δουζίνα και μια κυρία από την Καθετή, δεν ξέρω πότε γίνανε ταγή της ικτιοκαλλιέργειας, παρουσιάζαν το θέμα ανάπτυξη της ελληνικής ικτιοκαλλιέργειας. Κλείστε με αυτό σας παρακαλώ θερμά. Δεν ξέρω πώς άλλες παρατηρήσεις. Θα τρελαθούμε εντελώς. Ελάτε. Το θέμα ήταν ανάπτυξη της ελληνικής ικτιοκαλλιέργειας με εισηγητές στην Καθετή. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Έχει ζητήσει... το έχουμε καλύψει. Σας παρακαλώ θερμά, έτσι. Λοιπόν, έχει ζητήσει το λόγο ο Δήμαρχος και θα πάμε μετά σε προτάσεις προς ψήφιση. Ελάτε, Δήμαρχε. Λοιπόν, νομίζω έγινε μια διεξοδική συζήτηση, ακούστηκαν όλες οι πλευρές και δημοκρατικότατη συζήτηση και σε πολύ καλό κλίμα, και αυτό πρέπει να το πιστώσουμε πρώτα στον Πρόεδρο. Αρχικά όσα ακούστηκαν, κάποια τουλάχιστον που έχω σημειώσει από την αντιπολίτευση, και μια πρόταση ο κύριος Αλαΐσκας περί δημοψηφίσματος. Δεν την ακούω, δεν διαφωνώ με την ουσία και τη φύση του δημοψηφίσματος. Ωστόσο εδώ είναι ένα θέμα που έχει εκφραστεί το Δημοτικό Συμβούλιο και ομόφωνα, ήτι δηλαδή όλες οι παρατάξεις, όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι που στο σύνολό τους εκπροσωπούν όλους τους δημότες του νησιού, έχουν εκφραστεί και ομόφωνα. Δηλαδή, πόσο πιο ξεκάθαρη να είναι η βούληση του λαού της Σαλαμίνας. Πέραν αυτού, είναι ένα θέμα που δεν έχουμε αποφασιστική αρμοδιότητα ως Δήμος. Να αποφασίσουμε το κάνουμε, δεν το κάνουμε. Δυστυχώς, το ανέφερε και ο κύριος Κόκκιας νωρίτερα, έχουμε μόνο γνωμοδοτική αρμοδιότητα. Άρα να φέρουμε τον κόσμο να ψηφίσει για κάτι που στην ουσία δεν το αποφασίζει με την ψήφο του. Εκεί είναι η ένστασή μου. Άκουσα και πραγματικά δεν μπορώ να το βάλω σε μία λογική σειρά, έτσι, το συνειρμό αυτών. Δεν ξέρω πώς στέκεται στη λογική ο συνειρμός. Είπε
επικεφαλής της αντιπολίτευσης, ότι ο Γενικός Γραμματέας, λέει, του Υπουργείου είπε ότι το Υπουργείο, ο Υπουργός είχε αποφασίσει να μην δώσει παράταση και να απορρίψει την ΠΟΑΗ. Εγώ πήγα και ζήτησα παράταση, εγώ μάλλον πήγα και του είπα ότι δεν θέλουμε την ΠΟΑΗ και έδωσε παράταση. Αυτό δεν στέκει στη λογική. Ενδεχομένως είπε κάτι άλλο ο Γενικός Γραμματέας, δεν το κατάλαβε, υπάρχει παρεξήγηση, παρερμηνία. Δηλαδή θα μου έλεγε εμένα ο Υπουργός. Γιατί πολλές φορές έχω μιλήσει με τους συνεργάτες του Υπουργού, με τους συνεργάτες του Υφυπουργού του κυρίου Ταγαρά, θα μου λέγανε οι άνθρωποι ότι ξέρεις κάτι, έχουμε αποφασίσει να την απορρίψουμε. Εγώ θα πήγαινα για να το ζητήσω και μετά θα καταλήγαμε να μου δώσει παράταση. Δεν στέκει στη λογική. Αυτό προφανώς δεν το αντιλήφθηκε καλά, δεν το εξήγησε καλά, δεν μπορώ να καταλάβω. Για το τι έχουμε κάνει, σημείωσα, η Δημοτική Σύμβουλος, η κυρία Φουρίκη, τι έχουμε κάνει, αποφάσεις αν έχουμε πάρει, αν έχουμε προσβάλει. Θα τα πω λοιπόν μια φορά ακόμα από την αρχή, εμπλουτισμένα το τι έχουμε κάνει. Τώρα το αν πείθεται η ίδια είναι δικό της προσωπικό θέμα, έχει κάθε δικαίωμα να πιστεί, να μην πιστεί και δεν με απασχολεί ιδιαίτερα. Ανέφερα λοιπόν και νωρίτερα και αυτό είναι και το ουσιώδες όσο έχει να κάνει με τις ενέργειες της Δημοτικής Αρχής επί του θέματος. Γιατί η θέση νομίζω συμφωνούμε όλοι και το έχουμε δείξει με την απόφαση που έχουμε πάρει. 22 Δεκάτου του 24, επιστολή μέσω του δικτύου Ακτέα που συνυπογράφουμε και εμείς προς τον Πρωθυπουργό της χώρας μας. 30 Δεκάτου του 24, επιστολή μου προς όλους τους βουλευτές της Β' Πειραιά να μας στηρίξουν στο θέμα. 5 Δεκάτου του 24, αναγραφή του Δήμου Σαλαμίνα στην ιστοσελίδα της Ακτέα. Ξέρουμε πλέον όλοι μετά την κουβέντα που έγινε πόσο σημαντικός είναι αυτό το δίκτυο της Ακτέας. 11 Δεκάτου του 25, η επιστολή υποστήριξής μας προς την Ακτέα για την δίκη στο ΣΤΕ. Πάμε και πιο πίσω. Ακούστηκε αν έχουμε προσφύγει για αποφάσεις. 24 Δεκάτου του 24, προσφυγή ενώπιον του Υπουργού Περιβάλλοντος και Ενέργειας για απόφαση της αποκεντρωμένης. Πάμε και πιο πίσω. Η προσφυγή δική μου, έτσι. 28 Δεκάτου του 20, Δημοτικό Συμβούλιο, θέμα έκφραση γνώμη σχετικά μετατόπιση επέκταση πλωτής μονάδος, εισήγηση Δημάρχου, αποφασίζει ομόφωνα, γνωμοδοτεί αρνητικά. 17 Τρίτου του 21, πάλι Δημοτικό Συμβούλιο, γνωμοδότηση σχετικά με την στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, εισήγηση του Δημάρχου, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει ομόφωνα, γνωμοδοτεί αρνητικά. Πάμε πιο κάτω. 14 Δεκάτου του 21, έκφραση απόψεων επί της στρατηγικής μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Μετά από εισήγηση του Δημάρχου, το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει ομόφωνα, γνωμοδοτεί αρνητικά. Όλες λοιπόν αυτές τις ενέργειες από το 2020 μέχρι τώρα τις έκανε και τις κάνει με τη σύμφωνη γνώμη του Δημοτικού Συμβουλίου αυτή η Δημοτική Αρχή. Εάν κάποιος δεν πείθεται, εάν κάποιος το θεωρεί λίγο, εάν κάποιος μετά από όσα άκουσε κρίνει ότι η Δημοτική Αρχή είναι υπέρ της επέκτασης των ιχθυοκαλλιεργιών, είναι δικαίωμά του. Νομίζω ο κοινός νους και ο δημότης της Σαλαμίνας και ο πολίτης του νησιού μας καταλαβαίνει. Αυτά ήθελα να πω, δεν θέλω να κουράσω άλλο, ήδη έχει τραβήξει η συζήτηση αρκετά. Επί των προτάσεων, Πρόεδρε, νομίζω ότι η απόφαση που έχουμε λάβει ομόφωνα μας καλύπτει. Δεν ξέρω τι παραπάνω πρέπει να αποφασίσουμε σαν σώμα σήμερα. Η απόφαση είναι ομόφωνη, εδώ ήμασταν όλοι, συμφωνήσαμε, μας καλύπτει, μας δεσμεύει. Εάν αποφασιστούν δράσεις σοβαρές, όπως αυτές που ανέφερε ο πρόεδρος του Πέριβου, και να παρασταθούμε στην Επιτροπή, στην
της Βουλής, Επιτροπή Περιβάλλοντος, ασφαλώς είμαι θετικότατος να την συνυπογράψουμε και να τις στηρίξουμε τέτοιου τύπου δράσεις. Το να πάμε, επιτρέψτε μου να πω το εξής, το να πάμε έξω από το Υπουργείο με ένα πούλμαν, 5, 20, 50, 60 άνθρωποι, δεν θεωρώ ότι ουσιαστικά μπορεί να βοηθήσει τα συμφέροντά μας. Για να συζητήσουμε για κάποιες σοβαρές προτάσεις που επί της ουσίας μπορεί να ενισχύσουν τη θέση μας, να το κάνουμε. Πάντως, πέραν αυτού, όπως αυτή που ανέφερε ο Ανδρέας Φαρμακόρης, πέραν αυτού, νομίζω η απόφαση που έχουμε λάβει μας δεσμεύει και συνεχίζει να μας δεσμεύει όλους και δεν βλέπω τι χρειάζεται επιπλέον απόφαση από αυτού. Να την επικαιροποιήσουμε, καμία αντίρρηση. Ωραία. Επί των προτάσεων είμαστε. Το προσωπικό ποιο είναι? Ωραία, πάμε να δούμε τι είπε και τι παρερμηνεύτηκε. Θα το ξαναπώ για να το καταλάβει ακόμα και ο κύριος Δήμαρχος. Είπα ότι μετά τους πανηγυρισμούς του κυρίου Δημάρχου ότι πέτυχε την παράταση, σε ερώτησή μου στο Γενικό Γραμματέα τι θα είχε συμβεί αν δεν είχε γίνει αυτή η παράταση, μου απάντησε ότι το θέμα από Αΐ Σαλαμίνας θα είχε λήξει. Ποιος είπε ότι είπε ο Υπουργός, ότι είχε αποφασίσει ο Υπουργός να πει. Θα είχε λήξει το θέμα δηλαδή. Τι Θέλετε να πάμε μαζί να σας το πει? Όχι, όχι, πείτε μας εσύ που σας το Δεν θα γινόταν από Αΐ η επέκταση. Άρα λοιπόν. Δεν θα γινόταν η επέκταση από Αΐ στη Σαλαμίνα. Άρα λοιπόν. Εγώ δεν είπα αυτά που είπατε εσείς. Ο Υπουργός είχε αποφασίσει να μην δώσει την παράταση. Τι είναι αυτά? Εγώ δεν είπα καν τη λέξη Υπουργός. Έχω το Τι βίντεο. σημαίνει δεν θα γινόταν? Ποιος θα το αποφάσισε? Μην κάνουμε, μην το κάνουμε. Δηλαδή αμφισβητείτε τα λεγόμενα του κυρίου Γενικού, όπως έκανε και ο κύριος από τις Λοιπόν, ΠΟΑΗ. όχι έτσι, όχι έτσι. Πάμε μαζί στον κύριο Ωραία, Γενικό, ένα να σας το πει και εσάς. Λίγο το λόγο για να το ξεκαθαρίσω. Ελάτε. Λέτε δεν θα γινόταν υπό ΑΗ. Δηλαδή αυτό το να γίνει, να προχωρήσει όχι, σημαίνει ότι ο Υπουργός θα πει ή το απορρίπτω ή το εγκρίνω. Εσείς λοιπόν λέτε ότι ο Υπουργός είχε σκοπό να πει ο Υπουργός είναι ο αρμόδιος. Ωραία. Λοιπόν, δεν είναι έτσι. Ακούστε με, δεν είναι έτσι. Ωραία. Εκφράστηκαν οι απόψεις και των δύο σας ακούσατε. Μα δεν μπορώ, αν έχω κάνει λάθος να το καταλάβω, προσπαθώ να καταλάβω. Λοιπόν, πάμε. Νόημα, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν. Ο Υπουργός, να το ξανασυζητήσουμε λίγο για να καταλάβουμε. Εσάς λοιπόν ο Γενικός Γραμματέας σας είπε ότι εάν δεν ζητάγατε παράταση, το θέμα θα είχε λήξει. Ναι. Αν θέλετε στο μικρόφωνο για να ακούγεται, ναι. Εάν δεν είχε δοθεί παράταση, το θέμα από Αΐ Σαλαμίνας θα είχε τελειώσει, δεν θα δημιουργείται καμία από Αΐ και δεν καταλαβαίνω γιατί πανηγυρίζετε που δόθηκε παράταση. Αυτό ήτανε. Μπορεί να σας το πει και εσάς. Ωραία. Κύριε Δήμαρχε, αυτό είναι. Σας αρέσει, σας αρέσει. Δήμαρχε και κυρία Πόγρη, δεν είναι διαδικασία αυτή. Αναφέρομαι και στους δύο. Αυτό είναι κοκορομαχία. Όχι, είναι συζήτηση, Πρόεδρε. Ναι, αλλά δεν γίνεται με αυτούς τους όρους η συζήτηση. Σας παρακαλώ θερμά και τους δύο. Ακουστήκανε και οι δύο. Λοιπόν, πάμε στις προτάσεις. Ελάτε. Ναι. Από ό,τι σας είπα και εξ αρχής, είναι πάρα πολύ σοβαρή πρόταση, κύριε Δήμαρχε, αυτό που έβαλα σαν λαϊκή συσπήρωση και μονίμως υποτιμάτε πράγματα, τα οποία όμως αποδεδειγμένα φέρνουν αποτέλεσμα. Όταν ο λαός αποφασίσει και ακολουθήσει... Τώρα αυτό δεν είναι πρόταση, είναι τοποθέτηση και μας στις προτάσεις. Πάμε στις προτάσεις. Η πρόταση, η δική μας εξ αρχής ήταν ότι κινητοποίηση με πρωτοστάτη το Δημοτικό Συμβούλιο, τη Δημοτική Αρχή, να ανέβουμε στους αρμόδιους πάνω με πούλμαν, ούτε 50 ούτε 60 άτομα. Να ανέβουμε πάνω με πούλμαν, να κινητοποιηθεί ο κόσμος Σαλαμίνας. Να δείξουμε την αντίστασή μας ότι αυτό δεν θέλουμε και δεν πρόκειται να το αφήσουμε να περάσει. Ωραία. Λοιπόν, άρα η μία πρόταση η οποία έχει κατατεθεί και είναι από το Δήμαρχο και αυτή θα τεθεί προς ψήφιση αν γίνουν αποδεκτές κάποιες τροποποιήσεις, Δήμαρχε. Έτσι, η πρόταση της κυρίας Παπαλευθερίου όπως ακούστηκε, αν μπορεί να συμπεριληφθεί, συν όποιες άλλες προτάσεις ακουστούν, συν του κυρίου Αργυρού που είπε πριν, ο κύριος Δερτούζος. Κύριε Πρόεδρε, αυτό που ακούω αυτή τη στιγμή, αν κατάλαβα καλά, είναι επικαιροποίηση μιας απόφασης που πήραμε τον Ιούλιο του 2024. Συν την πρόταση που έκανε ο κύριος Φαρμακόρης, είπατε κύριε Δήμαρχε, και του περίβους, έτσι, συμπεριλαμβανομένου και των προτάσεων του περίβου. Επειδή δεν έχει γίνει τίποτα με τις επιστολές και έγιναν μόνο επιστολές, εγώ προτείνω. Θα συμφωνήσω με την κυρία Παπαλευθερίου και προτείνω
να κληθούν οι βουλευτές Β' περιφερειάς και αντιπεριφερειάς σε μία και μοναδική επαφή εδώ, συζήτηση. 2. Να κλείσει το Δημαρχείο σε ένδειξη διαμαρτυρίας για 2 μέρες και να κληθούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όπου θα δοθεί συνέντευξη τύπου, όπου θα διαμαρτυρηθούμε έντονα. 3. Την πρώτη μέρα που θα κλείσει το Δημαρχείο, να προγραμματιστεί με αντιπροσωπεία του Δημοτικού Συμβουλίου επίσκεψη στον Υπουργό Περιβάλλοντος. 4. Να προγραμματιστεί έντονη διαμαρτυρία έξω από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας. Ωραία, ο κύριος Αλαΐσκας. Ελάτε. Πάμε κύριε Αλαΐσκα. Θέλετε, επειδή έχει πει και ο κύριος Αλαΐσκας, έχετε προτεραιότητα. Εγώ έκανα μία πρόταση για ένα δημοψήφισμα, γιατί αν θα δείτε τα προγράμματα των συνδυασμών, δεν μιλάνε με σαφήνεια ότι είναι εναντίον της επέκτασης των κτηνοκαλλιεργειών. Άρα θα πρέπει να ενεργοποιήσετε το λαό ολόκληρο και αυτό να αποτελέσει δέσμευση για τις επόμενες εκλογές. Γιατί αν δεν κάνετε δημοψήφισμα θα παραμείνουμε πάλι σε ένα μηχανισμό είτε συνδυασμών είτε κομμάτων να τρέχουμε δεξιά και αριστερά και στο τέλος να μην λαμβάνει κανένας υπόψη. Εγώ πιστεύω ότι μια ισχυρή εντολή του λαού που θα υπερβαίνει το 80% θα είναι τροχοπέδι για όποια άνομες σκέψεις ή παράλογες σκέψεις έχουν για αυτό το έρημο νησί. Η κυρία Μπόγρη, ήθελετε το λόγο, έλατε. Επί των προτάσεων είμαστε έτσι. Ναι, εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει να ενσωματώσουμε στην προηγούμενη απόφαση και του κυρίου Φαρμακόρη, το Πέριβος, τις προτάσεις. Και αυτό που είχα πει και την προηγούμενη φορά, μια αντιπροσωπεία 2, 3, 4 ατόμων στον Υπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Ταγαράκη και στον κύριο Μπακογιάννη. Ωραία. Λοιπόν, άρα, ένα λεπτό. Δήμαρχε, από τις λίγο ησυχία παρακαλώ. Λοιπόν, λίγο ησυχία παρακαλώ. Από τις προτάσεις που ακούστηκαν πέραν της δικής σας και του κύριου Φαρμακόρη ως Πέριβος, συμπεριλαμβάνεται στην πρόταση που θα καταθέσουμε προς ψήφιση επιπρόσθετα της κυρίας Παπαελευθερίου, κυρία Μπόγρη, κύριος Δερτούσος και κύριος Αλαΐσκας. Μένετε σε αυτό. Ωραία. Οπότε αυτή είναι η πρόταση προς ψήφιση. Αυτό που εξέφρασε ο Δήμαρχος πριν από λίγο, συν τις προτάσεις όπως εκφράστηκαν από τον Πέριβο, οπότε πάμε σε ψήφιση. Όχι. Οπότε, ποια πρόταση βάζουμε τώρα? Αυτή που είπαμε τώρα. Αυτό που είπε τώρα ο Δήμαρχος, συν τις επιπλέον προτάσεις του κ. Φαρμακόρη. Δηλαδή πάμε πάλι στο χαλαρό, να μην... Μα αυτές είναι οι προτάσεις τώρα, τι να κάνουμε. Πάμε επί καταλόγου, κυρία Παπαελευθερίου. Πάμε. Έτσι. Αυτό. Μην χαλάσουμε την εικόνα στην κυβέρνηση. Λοιπόν, πάμε επί καταλόγου, κυρία Παπαελευθερίου. Ελάτε. Πάμε επί καταλόγου, κυρία Παπαελευθερίου. Πάμε. Είμαστε σε ψήφιση και παρακαλώ ησυχία. Πάμε. Και παρακαλώ ησυχία. Την έχετε για άλλη μια φορά. Πάμε. Αλαΐσκας Αθανάσιος. Με την εισήγηση του Δημάρχου. Βακάλης Αντώνιος. Με την εισήγηση του Δημάρχου. Κόγιας Νικόλαος. Με την εισήγηση του Δημάρχου. Ζαλμά Σταύρος Απών. Πρόταση Δημάρχου. Πάμε. Αποφασίστε, πρόταση θα λέτε ή... Οκ. Ζαλμά Σταύρος Απών. Ζανής Θεόδωρος. Λίγο ησυχία παρακαλώ, για όνομα του Θεού. Σας ακούω μόνο. Μα για όνομα του Θεού. Του Δημάρχου τι, την πρόταση? Είπανε την πρόταση του Δημάρχου έχουν πει. Πάμε. Καπαραλιώτης Χαράλαμπος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Λένης Κωνσταντίνος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Νάνος Σωτήριος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Καλλιότσου Κανάρη Παναγιώτα. Με την πρόταση του Δημάρχου. Καρνές Λαλούης Σοφία. Με την πρόταση του Δημάρχου. Παπασά Βασιλείας. Με την πρόταση του Δημάρχου. Γκίνης Τηλιανός. Με την πρόταση του Δημάρχου. Αρσένης Νικόλαος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Σκιαθήτης Μιχαήλ. Με την πρόταση του Δημάρχου. Αγαπίου Φαρμακόρη Παρασκευή. Με την πρόταση του Δημάρχου. Σπερνοβασίλης Νικόλαος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Θεοδωρακοπούλου Μπόγρη Βασιλική. Μπορείτε για χιλιοστή φορά να θέλουμε να παρακαλέσω να μην συνομιλούμε μεταξύ μας την ώρα της ψηφοφορίας. Δημότες και συνάδελφοι. Πάμε. Την είπε 3 φορές. Μα δεν επιτρέπεται. Με την πρόταση του Δημάρχου.
Πάμε, μην διακόπτετε την ψηφοφορία, τα είπαμε. Με την πρόταση του Δημάρχου. Μιχάλα Ρουζάλια Ρισόνια. Δεν δικαιολογούμε την ψηφοφορία. Κανένα λεπτό. Δεν μπορείτε να διακόπτετε την ψηφοφορία. Συνέχισε. Δεν μπορείτε να διακόπτετε την ψηφοφορία. Δεν μπορείτε να διακόπτετε την ψηφοφορία. Σκιαθήτης Ιωάννης. Από. Αλαΐσκας Βασίλειος. Συνάδελφοι, αν είναι δυνατόν. Κύριε Χρυσοχώου, μα τι γίνεται επιτέλους. Είπες 11 πόντους, τι 11 πόντους. Δεν μπορούμε να κάνουμε ησυχία 1,5 λεπτό να κάνουμε την ψηφοφορία. Ο κύριος Αλαΐσκας λέει με την πρόταση δική του. Εγώ τι θα βάλω. Δεν έχει κατατεθεί πρόταση του κύριου Αλαΐσκα. Υπάρχει κύριε Αλαΐσκα μόνο η πρόταση του Δημάρχου. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Κι εγώ έχω κάνει. Δεν μπορούμε να τη συμπεριλάβουμε. Είναι η δημοκρατία του Δημοτικού Συμβουλίου αυτή. Είναι οι νόμοι τους. Καταλάβετε το. Είναι οι νόμοι τους. Δεν ενσωματώνεται. Είναι οι νόμοι τους. Της δημοκρατίας οι νόμοι είναι αυτοί. Πάμε. Ορίστε. Τι ψηφίζετε κύριε Αλαΐσκα. Όχι είπε. Πάμε. Κοκλιώτη Σταυρούλα. Κοροναγράμματα. Ναι, με την πρόταση του Δημάρχου. Χρυσοχώου Θεόδωρος. Ναι, με την πρόταση του Δημάρχου. Αγαπίου Νικόλαος. Με την πρόταση του Δημάρχου. Πριν μας λέγατε άλλα. Μπορεί να ακουστεί αλλά όχι να ψηφιστεί. Πόσες φορές θα το πούμε. Εσείς το ψηφίσατε στον κανονισμό, ας μην το ψηφίσατε. Νόμοι, κυρία Μιχάλαρου. Νόμοι της Νέας Δημοκρατίας, οι τελευταίοι νόμοι. Οι τελευταίοι νόμοι της Νέας Δημοκρατίας είναι αυτοί. Ραπτόπουλος Τηλιανός. Έχει... Από... Προχώρα ρε Μαρία. Φουρίκη Μαρούδη Αγγελική. Φουρίκη Μαρούδη Αγγελική. Κυρία Φουρίκη Μαρούδη Αγγελική. Αναγκαστικά ναι. Αραβανή Ιβώνη Περσεφώνη. Δεν ακούγεστε. Αναγκαστικά ναι. Παπαελευθερίου Μαρία. Στα Κάγκελα. Προκειμένου να χρεωθούν. Πάμε. Δετούσος Εμμανουήλ. Εδώ τώρα τι ψηφίζετε με του Δημάρχου. Με την πρότασή σας τι βάζω εγώ τώρα στον κύριο. Τίποτα, παρόν είναι. Αυτό το έχουμε πει 5.000 φορές, ρε παιδιά, πρώτη φορά ψηφίζουμε. Δεν ξέρω. Δεν λέω τίποτα τώρα. Λοιπόν, Λοιπόν, 23 παρόν, 23 ναι, με συγχωρείτε, ένα όχι, οπότε εγκρίνεται κατά πλειοψηφία πρόταση του Δημάρχου και πάμε στο εκτός ημερησίας.